Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκουμε και το Φεβρουάριο σε ένα θέμα που έχει να κάνει με το χρόνο, έχει να κάνει με την ποιότητα, έχει να κάνει με τις ζωές όλων μας, ανεξαρτήτως ηλικίας, αλλά έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε ανάλογα και με το γεωγραφικό σημείο που βρισκόμαστε, πώς η ηλικία όχι μόνο μας καθορίζει, αλλά έρχεται και να καθορίσει, επανέρχομαι σε αυτό που είπα στην αρχή, την ποιότητα της ζωής μας, αλλά και των διπλανών μας τη ζωή. Είναι οι διάλογοι Φεβρουαρίου, είναι η δημογραφική γύρανση το θέμα μας, το θέμα που απασχολεί όλους μας σε πάρα πολλούς τομείς, ξεκινώντας από το κοινωνιολογικό πρίσμα, αν το δει κανείς, βεβαίως το κομμάτι της οικονομίας, το κομμάτι που έχει να κάνει με το συνταξιοδοτικό, το ασφαλιστικό, το εργασιακό ευρύτερα, το θέμα των στερεοτύπων, την ποιότητα της υγείας βεβαίως, και να το θέσω λίγο πιο απλά, το τι έχουμε στο μυαλό μας ως νέος ή νεότερος, μεγάλος ή ηλικιωμένος, τι είχαμε στο μυαλό μας πριν από 20 χρόνια, πριν από 10 χρόνια, τι έχουμε σήμερα δίπλα μας, απέναντί μας, μέσα στο σπίτι μας, τον διπλανό μας στο γραφείο, αλλά και όλο τον κόσμο της κοινωνίας, κάθε μέλος, και βέβαια τι προμηνύεται για το μέλλον, για το άμεσο μέλλον. Γιατί οι αριθμοί ναι μεν υπάρχουν, τα σχεδιαγράμματα και τα διαγράμματα ναι μεν υπάρχουν και έχουν καταγραφεί σε εθνικό επίπεδο, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, σε διεθνές επίπεδο. Το θέμα είναι όμως τι λένε αυτοί οι αριθμοί. Και σήμερα θα δούμε κάποιους αριθμούς, αλλά δεν θα σταθούμε στους αριθμούς. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μία συζήτηση, αν θέλετε, λίγο πιο ζεστή, ας μου επιτραπεί η έκφραση, όσο και αν οι αριθμοί κάνουν κατανοητά και πιο ξεκάθαρα τα πράγματα, πολλές φορές μας κάνουν να νιώθουμε ότι δεν μας πολυαφορούν. Έτσι λοιπόν θα προσπαθήσουμε να δούμε στις ζωές μας και στην καθημερινότητά μας, ξαναλέω στην κοινωνία μας, τι σημαίνει η δημογραφική γύρανση, ποιες οι επιπτώσεις της υπογεννητικότητας, πώς έχουν αλλάξει τα πρότυπα, τι συμβαίνει σε άλλες χώρες, αν πρόκειται για ένα πρόβλημα μόνο της Δύσης ή αν βλέπουμε σιγά σιγά να ακολουθεί και η Ασία, αλλά θα δούμε και την Αφρικανική Ήπειρο που μέχρι πρότινος είχαμε μια άλλη εικόνα, όπως εσείς θα μας πείτε, να αλλάζει, τουλάχιστον την επόμενη 20ετία, και βεβαίως ερωτήματα, τοποθετήσεις από όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ μαζί μας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό το ότι βλέπω ανάμεικτες ηλικίες, οπότε θέλω να πιστεύω ότι όλοι σας θα συμμετάσχετε στο διάλογο που θα ανοίξουμε αμέσως τώρα, ανεξαρτήτως, ξαναλέω, ηλικίας, αλλά και όλοι όσοι μας παρακολουθείτε μέσω live streaming. Περιμένουμε τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας, τα ερωτήματά σας, τις παρατηρήσεις σας, τις διαφωνίες σας, οτιδήποτε θέλετε να κομίσετε στη συζήτησή μας, snf.org/live, μας παρακολουθείτε μέσω ίντερνετ. Θέλω να υπενθυμίσω τον τρόπο που μπορείτε να μας στείλετε διαδικτυακά όλα σας τα σχόλια ή τα ερωτήματα. Είναι snf.org/dialogues. Βεβαίως μας βρίσκεται, όπως πολύ καλά ξέρετε, και στα social media, στο Facebook αλλά και στο Instagram, SNF Dialogues. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τους ομιλητές που έχουμε σήμερα μαζί μας, τους προσκεκλημένους μας. Να ξεκινήσω με τη Βενετία Κουσία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας σήμερα, γιατί να πω τον νεότερο τίτλο και θα εξηγήσω τι εννοώ. Γενική Διευθύντρια στο Συμβούλιο Ανταγωνιστικότητας της Ελλάδος. Η κυρία Κουσία είναι ένας άνθρωπος, πρώτα απ' όλα, και ας μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, γιατί πολλές φορές έχουμε συνομιλήσει με πολλές και διαφορετικές αφορμές, ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά τι θα πει ανθρώπινο δυναμικό. Και όταν λέω ανθρώπινο δυναμικό, δεν εννοώ απαραίτητα υπό την εταιρική, αν θέλετε, σκοπιά, αλλά τι θα πει ευρύτερα ενεργό ανθρώπινο και αξιοποιήσιμο δυναμικό. Οπότε είναι πολύτιμη η συμβολή της στη σημερινή μας συζήτηση, όπως και όλων των ομιλητών. Η Μυρτώ Μαρία Ράγκα είναι μαζί μας και σας ευχαριστούμε και εσάς πολύ που είστε εδώ σήμερα. Διευθύνουσα Σύμβουλος 50 και Ελλάς, ψυχογεροντολόγος. Αν θέλετε το μικρόφωνο. Η 50 και Ελλάς είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση που ασχολείται με την υπεράσπιση των δικαιωμάτων των ατόμων άνω των 50 και γενικά ο μεγάλος μας στόχος είναι να αλλάξουμε τα στερεότυπα στην κοινωνία απέναντι στη γύρανση, το πώς γερνάμε, το πώς θέλουμε να γεράσουμε, αλλά και πώς οι νεότεροι μας βλέπουν. Άνω των 50 δηλαδή τι σημαίνει, ότι έχει γεράσει ένας άνθρωπος? Είναι μια κλασική ερώτηση που μας κάνουν. Όχι, αλλά
Η γενιά των 50 μέχρι 65 που αρχίζει η τρίτη ηλικία και συνήθως κανείς αυτό σκέφτεται ως γέροντας ή γύρανση, είναι μια ηλικία που σχετίζεται έμεσα με τα θέματα γύρανσης, όπως παραδείγματος χάρη είναι άνθρωποι που φροντίζουν ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, αλλά και είναι άνθρωποι που όταν βρίσκονται στο κομμάτι της απασχόλησης θεωρούνται σε εισαγωγικά τρίτη ηλικία. Και νομίζω αυτό είναι ένα θέμα που θα αναπτύξουμε αρκετά και σήμερα. Ακριβώς, γιατί ξεπερνά το 90% των μακροχρόνια ανέργων στην Ελλάδα το ποσοστό. Σωστά τα λέω, κυρία Κουσία? Αυτό λέγαμε και πριν, ότι έχουμε κοινά και μιλάμε συνήθως σε ανθρώπους οι οποίοι είναι ενεργοί. Πρέπει να φτάσει η ακτίνα μας και η δράση μας σε όλα αυτά τα κοινά που δεν είναι ενεργοί. Και λέγαμε ακριβώς, οι μακροχρόνια άνεργοι, μπορεί το νούμερο των νέων να ήταν υψηλό, γιατί ήταν το 75% των νέων, αλλά σε μια Ελλάδα που γερνάει, οι νέοι δεν ήταν και πάρα πολλοί. Ενώ οι άλλοι που έμειναν άνεργοι, για όλα τα στερεότυπα και για πράγματα που και οι ίδιοι θα μπορούσαν να ήταν λίγο πιο ενεργοί πριν, για όλα τα πράγματα αυτά είναι και οι δύο πλευρές, αυτοί τώρα έχουν χαθεί. Δεν μπορούμε να τους βρούμε πουθενά. Εκτός από και δεν είναι... Ήτανε μέσης ηλικίας. Βέβαια, επειδή η κρίση είναι 10 χρονών, τώρα θα είναι 50 plus οπωσδήποτε. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι 48-52 που επίσης είναι γεμάτοι άγχος, είχαν πολύ καλές δουλειές, δεν τους απολύσανε γιατί θέλανε άλλους φθηνότερους, τους απολύσανε για λόγους νοοτροπίας, θα έλεγα εγώ. Τι σημαίνει αυτό? Τους απολύσανε διότι δεν μπορούσαν οι ίδιοι να είναι πάρα πολύ ευέλικτοι μέσα στα καινούργια σχήματα των εταιριών. Είχαν μάθει να δουλεύουν με έναν τρόπο και δεν μπορούσαν να ακολουθήσουν τον καινούργιο. Εδώ τώρα ανοίγει... Συγγνώμη που βάζω τώρα και τις δύο πλευρές. Όχι, γιατί ανοίγει εδώ πέρα το εξής θέμα. Ο ρόλος της τεχνολογίας, αλλά και η αξία της εμπειρίας. Ναι. Η τεχνολογία καταρχήν δεν είναι πανάκια. Είναι ένα εργαλείο. Αν τη δούμε ως πανάκια, δεν θα μπορέσουμε και να τη χρησιμοποιήσουμε. Εάν τη δούμε επίσης σαν ένα πρόβλημα ότι θα μας φάει τη δουλειά και θα μας αντικαταστήσει με την αυτοματοποίηση αυτά που κάνουμε ή την ιατρική ή το οτιδήποτε, πάλι είναι θέμα. Η τεχνολογία είναι εργαλείο. Εμείς, την κριτική μας σκέψη ως άνθρωποι, πρέπει να την καταλαβαίνουμε ότι την έχουμε, πράγμα το οποίο αμφισβητείται για την Ελλάδα, γιατί είμαστε 121η στις 140 χώρες διεθνώς ως προς την κριτική σκέψη των διδασκάλων. Άρα πόσοι μαθητές θα βγουν με κριτική σκέψη. Και γι' αυτό φοβόμαστε ότι θα αντικατασταθούμε. Παγκοσμίως η τάση είναι η τεχνολογία να αυξάνει την παραγωγικότητα. Αυτό είναι το ζητούμενο. Κρατήστε το αυτό, γιατί θέλω να σταθούμε πάρα πολύ στην τεχνολογία, ακριβώς γιατί η κρίση ξεκίνησε, δεν θα πω διήρκησε, γιατί είναι άλλη συζήτηση αυτή, μπορούμε σε άλλους διαλόγους, το αν έχουμε βγει από την κρίση ή αν συνεχίζεται η κρίση ή αν μεταλλάσσεται η κρίση της ταυτότητας, τρίτη συζήτηση. Το ερώτημα, ωστόσο, είναι το κατά πόσο μέσα σε αυτά τα 10 χρόνια, γιατί δεν είναι 1 έτος, 2, 2,5, 5, είναι 10, άρα ακόμα και όσοι άνω των 50 δεν είχαν εξοικειωθεί με την τεχνολογία, βλέπουμε στη χειρότερη περίπτωση προσπάθειες και στην καλύτερη περίπτωση πάρα πολύ εξοικειωμένους 50άριδες, 60άριδες, εγώ θα τολμήσω να πω και 70άριδες με την τεχνολογία. 95 χρονών η μητέρα του κουμπάρου μου κάνει το e-banking μόνη της. Έτσι, 95. Κύριε Φαντόπουλε, το μικρόφωνο σας αν θέλετε και να σας καλωσορίσω. Ο Ιωάννης Ιφαντόπουλος, καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών και διευθυντής του MBA Υγείας στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Για την κρίση είπατε ότι... Ναι, πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να εξηγηθώ στην παρέα. Εγώ είμαι αυτός που θα βάλω τους αριθμούς. Και όσο ευχάριστο ή δυσάρεστο είναι, δώσ' μη γάνστο και τα παν μετρήσω. Η μετρησιμότητα, ο Αριστοτέλης και όλοι αυτοί, αυτό που είπανε είναι να μετρήσουμε, γιατί θέλουμε για τη δημογραφική πολιτική να έχουμε μετρήσιμους στόχους. Αρχίζω λοιπόν
για την κρίση. Το σημαντικότερο μήνυμα το οποίο μας έχουν δείξει οι δημογραφικές μελέτες που έχουμε κάνει στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, κυρίες και κύριοι, είναι ότι 3,4 χρόνια υγιούς επιβίωσης χάθηκαν μέσα στην κρίση. 3,4 χρόνια. Έχουμε δύο σημαντικά προβλήματα. Το πρώτο είναι για πρώτη φορά η βρεφική θνησιμότητα αυξάνει και δεν λέμε ότι είναι περισσότερα μωρά τα οποία πεθαίνουν, αλλά η βρεφική θνησιμότητα αντικατοπτρίζει το κοινωνικό περιβάλλον, την κοινωνία, την εκπαίδευση, τη δομή και τα θεμέλια, πόσο καλά δουλεύουν ώστε να έχουν χαμηλή βρεφική θνησιμότητα ή πόσο κακά δουλεύουν και αυξάνει η βρεφική θνησιμότητα στην οποία αντικατοπτρίζεται. 3,4 χρόνια δεν παρουσιάζεται πολύ στον τύπο, γιατί οι πολιτικοί μας δεν θέλουν να τα σχολιάζουν αυτά τα νούμερα, αλλά τον Ιάρχος είναι σημαντικό να το αναδείξει αυτό το φαινόμενο. Το δεύτερο το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι για την ποιότητα ζωής, και να αναφερθώ αμέσως στη Βενετία αυτό που είπε, μετρήσαμε με συγκεκριμένα ερωτηματολόγια την ποιότητα ζωής των Ελλήνων και χρησιμοποιούσαμε αυτό που λέγεται υγειονόμετρο. Υγειονόμετρο είναι μια κλίμακα, 0 ο θάνατος, 100 τέλεια υγεία. Και η μέση επιβίωση, η μέση ποιότητα ζωής του πληθυσμού είναι γύρω στο 80 κατά μέσο όρο. Πώς γίνεται αυτή η μέτρηση? Εξηγήστε μας λίγο, κύριε Φαντόπουλε. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Πώς γίνεται αυτή η μέτρηση? Το υγειονόμετρο είναι μια κλίμακα 0 έως 100, όπου λέμε σε κάποιον, φανταστείτε αυτή τη στιγμή 0 ο θάνατος και 100 η καλύτερη ζωή. Εσείς πού θα κατατάσσατε τον εαυτό σας? Και υπάρχει μια κλίμακα που κατά μέσο όρο οι Έλληνες λένε γύρω στο 80, κατά μέσο όρο οι νέοι είναι γύρω στο 90 και οι ηλικιωμένοι είναι γύρω στο 60. Μέσα στην κρίση, κατά μέσο όρο, χάσαμε 12 βαθμίδες στο υγειονόμετρο. Και το πιο ενδιαφέρον είναι οι ανισότητες οι οποίες υπάρχουν, όπου οι φτωχοί χάσανε 18 βαθμίδες στο υγειονόμετρο, ενώ οι πλούσιοι μόλις 4. Άρα η κρίση έφερε δημογραφικά, κοινωνικά προβλήματα και δημιούργησε έντονες ανισότητες, τις οποίες τις βλέπουμε και εδώ. Αν μου επιτρέπετε, αυτό θα προσπαθήσουμε, αν θέλετε, να ανοίξουμε σήμερα, γιατί δεν είναι επίσης ένα θέμα το οποίο εξαντλείται σε 1 ή 2 ώρες, αλλά αυτό που θα είχε ενδιαφέρον σήμερα από όλους σας, και να καλωσορίσω και τους υπόλοιπους ομιλητές, θα ήταν να μπορέσουμε να κάνουμε το συσχετισμό των παραγόντων. Μην μείνουμε δηλαδή μόνο σε αυτά που πολύ σωστά είπατε, κύριε Φαντόπουλε. Συνήθως ακούμε στις ειδήσεις, ας το πούμε έτσι, ως προς τις αιτίες της οικονομικής αυτής καθεαυτής κρίσης ή της κοινωνικής αυτής καθεαυτής, χωρίς όμως να ανοίγουν και όλα τα υπόλοιπα παράθυρα, όλοι οι υπόλοιποι παράγοντες. Να προσπαθήσουμε να δούμε δηλαδή γιατί ο πλανήτης γερνάει, γιατί δεν γεννιούνται παιδιά, να δούμε τα πρότυπα επίσης τι ρόλο παίζουν, γιατί έχει επέλθει και εδώ σοβαρή, σημαντική αλλαγή, και να δούμε επίσης πώς ο άνθρωπος από εκεί που ανέκαθεν η ανθρωπότητα και ο μέσος άνθρωπος ευχόταν να ζήσει για πάντα, τελικά αναρωτιόμαστε αν είμαστε προετοιμασμένοι να ζήσουμε έστω και λίγο παραπάνω, καθώς το προσδόκιμο ζωής αυξάνεται. Στις επιτύμβιες στήλες που κάναμε μελέτη, από τις αρχές, το μέσο προσδόκιμο επιβίωσης ήταν 34 χρόνια. Βέβαια, ο Σοκράτης και όλοι οι φιλόσοφοι ζούσαν παραπάνω, φτάσαν 60 και 70, και σήμερα έχουμε φτάσει τα 85 στις γυναίκες και τα 79 στους άντρες. Που... Όχι, θα το πω. Οι ψυχολόγοι μου λένε δεν πρέπει να μιλήσω. Το ανέκδοτο είναι ότι, το λέω στους φοιτητές, ότι κυρίες και κύριοι, όλοι οι αρσενικοί που βρίσκονται στην αίθουσα, ένα είναι σίγουρο, ότι οι γυναίκες μας θα μας θάψουν μια μέρα. Αυτό είναι. Δεν λέω το υπόλοιπο, Όχι. Κυρία Τραγάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Αλεξάνδρα Τραγάκη, καθηγήτρια Οικονομικής Δημογραφίας στο Τμήμα Γεωγραφίας του Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο, για Εγώ σας ευχαριστώ. να μπορέσουμε να δούμε και με τη δική σας βοήθεια και πού βρισκόμαστε και πώς όλοι οι παράγοντες που ήδη αναφέραμε
αλληλοεπηρεάζονται, αλλά και διαμορφώνουν αυτό το οποίο ζούμε σήμερα. Ξαναλέω, όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο. Βέβαια, είναι συντριπτική η μείωση του πληθυσμού στην Ελλάδα. Έχουμε βέβαια τα 10 χρόνια κρίσης. Έχουμε όμως όλο αυτό το κλίμα, αν θέλετε, να είναι παρόμοιο στο μικροσκόπιο βάζοντας της Ευρώπης, αλλά και της Δύσης συνολικά. Έτσι είναι. Αυτό που λέμε πληθυσμιακή γύρανση είναι η αύξηση του αριθμού των ηλικιωμένων, και όχι μόνο του αριθμού, αλλά και του ποσοστού των ηλικιωμένων μέσα σε ένα πληθυσμό. Αυτή η αύξηση είναι συνέπεια της μείωσης της θνησιμότητας. Καταφέρνουμε και επιβιώνουμε με μεγαλύτερες πιθανότητες στις υψηλές ηλικίες, άρα έχουμε μεγαλύτερο αριθμό ανθρώπων που φτάνουν στις ηλικίες άνω των 65. Αυτό αυξάνει αριθμητικά τους ηλικιωμένους και συμβαίνει παντού στον κόσμο. Από την άλλη πλευρά, η μείωση της γονιμότητας μειώνει την βάση της ηλικιακής πυραμίδας. Έτσι, αυξάνεται ο αριθμός των ηλικιωμένων και ως ποσοστό. Αυτό συμβαίνει κατά κύριο λόγο ή με ταχύτερο, αν θέλετε, ρυθμό στις χώρες της Δύσης και κυρίως στην Ευρώπη, όπως και στην Ιαπωνία, που είναι από τις χώρες που εδώ και δεκαετίες έχουν ιδιαίτερα χαμηλή γονιμότητα, πράγμα που αυξάνει την ταχύτητα με την οποία γερνάει ένας πληθυσμός. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή η χώρα με τους περισσότερους ηλικιωμένους είναι η Κίνα. Γιατί η Κίνα έχει με την πολιτική του ενός παιδιού πολύ γρήγορη γύρανση. Σε αντίθεση βέβαια με τις άλλες χώρες, με τις χώρες τις δυτικές ή τις περισσότερο ανεπτυγμένες, έχει ένα επιπλέον κακό η Κίνα ότι γέρασε πριν προλάβει να πλουτίσει, ενώ η Ευρώπη τουλάχιστον πρώτα πλούτησε και στη συνέχεια γέρασε. Αλλά αυτά είναι μια γενική πρόοδος. Η αύξηση του προσδόκιμου ζωής είναι μια μεγάλη πρόοδος όλης της ανθρωπότητας, με γεωγραφικές διαφοροποιήσεις, αλλά μεγάλη παντού, και στην Αφρική και στην Ασία και στη Λατινική Αμερική. Και έχει ενδιαφέρον και θα επιστρέψουμε σε αυτό το οποίο λέτε, γιατί δεν σας κρύβω ότι και εγώ προσωπικά, πριν αρχίσω να διαβάζω πιο λεπτομερώς για τη σημερινή μας συνάντηση, αλλά νομίζω και σε ένα αρκετά μεγάλο μέρος της κοινής γνώμης, επικρατεί η αντίληψη ότι πρόκειται για ένα πρόβλημα το οποίο καλείται να αντιμετωπίσει κυρίως η Δύση. Για να μην πούμε κυρίως η Ελλάδα. Θεωρούμε ότι είναι ελληνικό πρόβλημα. Είμαστε ο αφαλός της γης. Κύριε Δημόπουλε, είστε ο νεότερος της παρέας μας, αλλά είστε και νοσηλευτής. Έχει σημασία λοιπόν να ακούσουμε τη γνώμη σας και τις δικές σας τοποθετήσεις στη συζήτησή μας. Πρώτα απ' όλα γιατί έρχεστε σε επαφή με όλες τις ηλικίες, γιατί η ποιότητα της υγείας και το σύστημα υγείας παραδοσιακά παραμένει ένα θέμα ταλαιπωρημένο για τη χώρα μας. Οπότε, εδώ πέρα, με αυτό το αντικείμενο συζήτησης, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε και αυτά που βλέπετε μέσα από το επάγγελμά σας και αυτά τα οποία βιώνετε όμως ερχόμενος σε επαφή και με τους ασθενείς διαφορετικών ηλικιών, αλλά και βέβαια τη δική σας τοποθέτηση ως νεότερος, αν για παράδειγμα πιστεύετε ότι θα πάρετε σύνταξη. Αυτό τώρα είναι μια ερώτηση που με βρίσκει απροετοίμαστο. Καταρχάς, καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όντας φοιτητής, όπως είπε ο κ. Φαντόπουλος, όταν ακούμε για μαθήματα οικονομικών της υγείας και τα σχετικά, πολύ αριθμοί και μας τρομάζει. Αλλά αν δούμε το πρόβλημα, είναι κάτι που μας αφορά όλους. Όπως αναφέρεται, επειδή εργάζομαι στον τομέα της υγείας, η όλο και ταχύτερη αύξηση της ηλικίας και ο αυξανόμενος ρυθμός με τον οποίο τα άτομα αυτής της ηλικίας έρχονται σε επαφή με τέτοιες δομές, δημιουργεί μια νέα πρόκληση για μας. Όπως είπατε, το γεγονός ότι αυξάνεται το προσδόκιμο ζωής δεν είναι πανάκια. Μας νοιάζει να υπάρχει και ποιότητα. Και σε τέτοιες ηλικίες έχουμε συχνά το φαινόμενο της ευπάθειας. Έλλειψη αυτονομίας, έλλειψη αυτοεξυπηρέτησης. Και αυτό είναι που νομίζω η υγεία έχει να αντιμετωπίσει σε πρώτο βαθμό. Για να μπορέσουμε να μπούμε σιγά-σιγά στη συζήτησή μας πιο βαθιά. Κυρία Τραγάκη, θέλετε να δούμε κάποια γραφήματα τα οποία θα μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε την εικόνα του κόσμου, της Ευρώπης και να φτάσουμε στη χώρα μας?
Αυτό είναι αυτό που οι δημογράφοι λέμε πληθυσμιακή πυραμίδα. Είναι η κατανομή του πληθυσμού σε ηλικίες. Αριστερά βλέπετε τους άντρες, δεξιά τις γυναίκες. Αυτό θα έπρεπε να έχει το σχήμα μιας πυραμίδας, εάν οι γεννήσεις κάθε χρονιά ήταν τουλάχιστον όσες και την προηγούμενη και αν αυξανόμενος ο πληθυσμός, οι διαρροές ήταν μόνο από τη θνησιμότητα. Τα πράγματα δεν είναι έτσι, οι γεννήσεις αυξομειώνονται, αυτή την περίοδο μειώνονται, η πιθανότητα επιβίωσης αυξάνει στις ηλικίες, υπάρχουν οι μετακινήσεις των πληθυσμών. Η πυραμίδα έχει πλέον χάσει το σχήμα το τριγωνικό. Αυτή τη στιγμή έχει ένα σχήμα σαν κακοφορμισμένος ρόμβος και θα γίνει κάτι σαν μανιτάρι μιας πυρηνικής έκρηξης όταν 20 χρόνια, 30 χρόνια αργότερα διονγκωθεί τόσο πολύ όπως αναμένεται ο πληθυσμός στις υψηλές ηλικίες. Αντίθετα, η βάση όλο και συρρυκνώνεται, δείχνοντας ακριβώς αυτήν την διαδικασία της γύρανσης. Ο πληθυσμός άνω των 60, 65, 70, όποιο βάλει κανείς σαν όριο για να προσδιορίσει τους ηλικιωμένους, αυξάνεται και αριθμητικά, αλλά και σαν ποσοστό. Θα μπορούσε κανείς, κύριε Φαντόπουλε, να προσδιορίσει τους παράγοντες. Ναι, είναι να πολύ, τους ξεκαθαρίσει δηλαδή, με αυτή την έννοια. Είναι πολύ το λέω. ενδιαφέρουσα η πυραμίδα, γιατί μας δείχνει την τετραγωνοποίηση, όπως λέμε, της πυραμίδας. Και αυτό το οποίο θα πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι η Ελλάδα μας σκοράρει πάλι προς τα κάτω. Σε ηλικίες 0 έως 4 έχουμε το χαμηλότερο ποσοστό της Ευρώπης, που φτάνει γύρω στα 2%. Και στις ηλικίες πάνω από 75 φτάνουμε να έχουμε το 14%. Η Τουρκία έχει μόλις 3%. Λοιπόν, καταλαβαίνουμε αμέσως τη σημαντικότητα του προβλήματος, αλλά η κύρια ερώτηση, και σας ευχαριστώ που είναι το λόγο, είναι ποιο σύστημα υγείας θα ικανοποιήσει τις ανάγκες αυτές. Έχουμε ήδη τις δομές εκείνες οι οποίες θα μας επιτρέψουμε να έχουμε ένα σύστημα ολιστικής φροντίδας που καλύπτει την πρωτοβάθμια, την νοσοκομιακή και την μετανοσοκομιακή φροντίδα. Αυτό που λένε να υπάρχει ένα holistic approach, μια ολιστική προσχέδηση της υγείας. Έχουμε την κατάλληλη κοινωνία η οποία είναι έτοιμη να δεχθεί τους ηλικιωμένους ή να τους απομονώσει. Στο μετρό του Λονδίνου σπάνια θα δείτε ηλικιωμένους να βρίσκονται ανάμεσα στους. Στη χώρα μας τους βλέπετε στα καφενεία, με το βαλέ. Το τρίτο θέμα το οποίο θα πρέπει να δούμε είναι αυτό το οποίο είπατε για τη σύνταξη. Θα πάρουμε σύνταξη. Εμείς είμαστε τυχεροί από τα πτυχία που θα λένε ούτε φάπαξ παίρνουμε ένα ποσοστό της σύνταξης. Καθηγητής Πανεπιστημίου, δική μου σύνταξη είναι στα 1.121 ευρώ. 1.121, 35 χρόνια καθηγητής Πανεπιστημίου, δεν χρειάζεται να τα πω παρακάτω. Άρα, οι ερχόμενες γενιές και εδώ πέρα τη μαρτυρία που θα πρέπει να δώσουμε εμείς, θα έχουμε τους πόρους για να πληρώσουμε τις συντάξεις και ποιος θα τις πληρώσει. Το δημογραφικό θέμα μας δείχνει το εξής, αναδεικνύει το εξής, για να απαντήσω άμεσα και να το συνδέσω, το δημογραφικό με τα ασφαλιστικά συστήματα. Στα ασφαλιστικά μας συστήματα, κυρίες και κύριοι, λέγανε κάθε φορά ο ΩΣΑ και όλοι οι διεθνείς οργανισμοί ότι πρέπει να έχεις 4 με 5 εργαζόμενους, όπως μας έτσι, δηλαδή μια δομημένη πυραμίδα νέων, 4 με 5 ηλικίας κάτω το 65, που θα δίνουν 1 εκατοστάρικο κάθε εβδομάδα και αυτοί οι 5, άμα μαζέψει τα 5 εκατοστάρικα, είναι 500 ευρώ θα μπορέσω να έχω έναν ηλικιωμένο να του πληρώσω μια σύνταξη 500 ευρώ. Όταν υπάρχει αυτή η δημογραφική συρρίκνωση στις ηλικίες τις οποίες μας έδειξε η κυρία Τραγάκη, σημαίνει ότι δεν υπάρχουν νέοι πια, οι οποίοι θα μπορούσαν να πληρώσουν. Και έχει φτάσει σήμερα στο ΙΚΑ, ήταν 1 προς 1. Και παραοικονομία όμως. Και παραοικονομία τεράστια. Μισό λεπτό, θα φτάσουμε στην παραοικονομία. Όταν λοιπόν το ασφαλιστικό σύστημα αδυνατεί να διασφαλίσει τις συντάξεις, η ερώτηση είναι ποιο είναι το καλύτερο σύστημα. Το λάθος το οποίο έγινε και τώρα στο Υπουργείο, ενώ περιμέναμε, όπως είχε εξαγγείλει η κυβέρνηση, 3 επίπεδα, 3 πυλώνες, την εθνική σύνταξη, τη δεύτερη σύνταξη που είναι η επαγγελματική και η τρίτη είναι ο κουμπαράς, άμα θέλεις να προχωρήσεις και να βάλεις κάποια χρήματα για να τα πάρεις μετά, να έχει μια ανταποδοτικότητα.
Τι έγινε, υπήρχαν οι αριστερές και όλες αυτές οι απόψεις λέγουν εθνική σύνταξη και τίποτα παραπάνω. Όλες οι εργασιακές και οι συνδικαλιστές σκύλιασαν να μην υπάρχει το κεφαλοκρατικό και το ανταποδοτικό σύστημα. Αυτό αποτέλεσε καταστροφή. Το επιχείρημα ήταν το κράτος είναι αυτός που θα διασφαλίσει τις συντάξεις. Το κράτος πτώχευσε, κυρίες και κύριοι, με την κρίση και δεν μπορεί να διασφαλίσει τις συντάξεις. Γιατί δεν μετακινηθήκαμε στην ανταποδοτικότητα του συστήματος, ώστε και οι συνταξιούχοι να μπορούν να εργάζονται και να προσφέρουν εισφορές και να παίρνουν μια μεγαλύτερη σύνταξη. Κοντολογίες, θα πρέπει να αναθεωρηθεί όλη η κοινωνία, να αναθεωρηθεί το υγειονομικό σύστημα προς ένα νέο σύστημα το οποίο θα καλύπτει όλες τις ανάγκες προνοσοκομιακή και μετανοσοκομιακή φροντίδα. Δεν υπάρχει αυτό στα νομοσχέδια. Επικεντρωνόμαστε στο νοσοκομείο που αντιπροσωπεύει το μεγαλύτερο ποσό δαπανών, πάνε στο νοσοκομείο και όχι στην πρόληψη. Το δεύτερο σημείο στα ασφαλιστικά μας συστήματα είναι κύρια σημασίας ότι θα πρέπει να μεταβούμε σε ένα νέο δυναμικό μοντέλο όπου ο κουμπαράς τον οποίο θα κάνω εγώ οικογενειακά να μπορώ να έχω μια ανταποδοτικότητα και να παίρνω κάποια χρήματα. Αυτές είναι οι βασικές προκλήσεις τις οποίες θα πρέπει να συναντήσουμε και να μεταρρυθμίσουμε την κοινωνία μας τώρα, σήμερα, για να μπορέσουμε να επιτρέψουμε στις ερχόμενες γενιές... Σε πόσα χρόνια δηλαδή? Έτσι όπως πάμε το 30, όπως παρουσίασε η κυρία Τραγάκη, το σύστημα τεινάζεται στον αέρα. Μάλιστα. Κάτι θέλετε να συμπληρώσετε, κυρία Κουρία? Δεν έχουμε αυτά τα 5 εκατοστάρικα, γιατί δεν είμαστε και ενταγμένοι στην παραοικονομία, στην κανονική οικονομία, είπα. Τα υπόλοιπα συμφωνώ απολύτως με τον κύριο Υφαντόπουλο. Δεν έγινε ο τρίτος πυλώνας όπως περιμέναμε. Αυτό το να αλλάξουμε νοοτροπία, αν δεν ξεκινήσει από εμάς, είτε είμαστε πολιτικοί, είτε είμαστε νομοθέτες, είτε οτιδήποτε, και συνεχίσει να καθοδηγείται από το πόσα ψηφαλάκια θα πάρω ή πόσες λιγότερες απεργίες θα έχω στο δρόμο, όχι το 30 δεν μας φτάνει, δεν ξέρω. Θέλω να βάλουμε το στοιχείο της υπογεννητικότητας παράλληλα, ενώ μιλάμε για την δημογραφική γύρανση, το πώς αυξάνεται δηλαδή το προσδόκιμο ζωής, το πώς καταλήγει πια η ποιότητα του ασφαλιστικού συνταξιοδοτικού. Αλλά να δούμε, κυρία Τραγάκη, έχετε κάποια στοιχεία για να καταλάβουμε λίγο και με τους αριθμούς που βρίσκονται οι γεννήσεις και να περάσουμε μετά και στις αιτίες και στους παράγοντες που επηρεάζουν. Αυτό είναι το διάγραμμα, αυτά είναι τα στοιχεία που δείχνουν πώς εξελίσσονται οι γεννήσεις από το 1960 μέχρι σήμερα. Αυτές οι ράβδοι δείχνουν τον αριθμό των γεννήσεων, ενώ η κόκκινη γραμμή που βλέπετε είναι ο αριθμός των παιδιών που αντιστοιχούν σε κάθε γυναίκα. Υπάρχει και μια μαύρη οριζόντια γραμμή, η οποία δείχνει αυτό που οι δημογράφοι λέμε όριο αναπλήρωσης των γενεών, δηλαδή ο απαραίτητος αριθμός προκειμένου η επόμενη γενιά να είναι τουλάχιστον τόση σε πλήθος όσο και η τρέχουσα. Αντιστοιχούν δηλαδή περίπου 2, κάτι παιδιά σε κάθε γυναίκα για να διασφαλίσουμε την αναπλήρωση των γενεών. Είμαστε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από το 1981 για την ακρίβεια, είμαστε κάτω από αυτό το όριο αναπλήρωσης. Αυτό δείχνει δύο πράγματα. Αφενός μένει ότι το πρόβλημα δεν είναι σημερινό, δεν είναι κάτι το οποίο σήμερα προέκυψε και σήμερα θορυβούμαστε όλοι, είτε κοινή γνώμη, είτε δημοσιογράφοι, είτε πολιτικοί. Κάθε άλλο. Το θέμα αυτό είναι θέμα που διαρκεί εδώ και 40 χρόνια και αν σήμερα έχουμε ευαισθητοποιηθεί όλοι περισσότερο, είναι διότι απλούστατα σήμερα βλέπουμε τις συνέπειες που έχει αυτό το κύμα, όπου πλέον αυτές οι μειωμένες γεννήσεις έχουν πέσει τόσο χαμηλά που δεν υπαρκούν για να αναπληρώσουν τους θανάτους. Και ενώ η θνησιμότητα πέφτει και το προσδόκιμο ζωής ανεβαίνει, τον έχει συσσωρευτεί τόσος μεγάλος αριθμός ηλικιωμένων ανθρώπων στις υψηλές ηλικίες, αυξάνει τον αριθμό των θανάτων παραπάνω από τον αριθμό των γεννήσεων. Και έχουμε αυτό το ελλειμματικό φυσικό ισοζύγιο. Αυτό είναι που έχει θορυβήσει αυτή τη στιγμή την κατάσταση, ενώ θα έπρεπε να είχαμε δει πολύ νωρίτερα το πρόβλημα να έρχεται, διότι το πρόβλημα με τα δημογραφικά είναι ότι το κουδουνάκι το χτυπάνε εγκαίρος. Αρκεί να το ακούσεις το καμπανάκι. Από την άλλη, οι όποιες αλλαγές συντελούνται πάρα πολύ αργά. Προλαβαίνεις
να ανατρέψεις κάποια πράγματα. Αυτή τη στιγμή όμως, όταν κινηθείς να αλλάξεις ό,τι μέτρα και να πάρεις για να ενισχύσεις τη γονιμότητα, τη γεννητικότητα, να αυξήσεις τον αριθμό των παιδιών ανά γυναίκα, με όσα ερωτηματικά βάζει κανείς εκεί, ό,τι μέτρα και να πάρεις θα αργήσουν να φανούν. Υπάρχει δημογραφική αδράνεια. Ακόμα και αν αύριο όλες οι γυναίκες κάνανε 2,1 παιδιά, 2 παιδιά. Εδώ πέρα η κάθε βλέπουμε μία, παράλληλα το πόσο έχει επηρεάσει και η γυναικεία απασχόληση. Αυτό ανατρέπει το μύθο. Αυτό το διάγραμμα ανατρέπει το μύθο ότι η γονιμότητα πέφτει επειδή οι γυναίκες εργάζονται. Η γονιμότητα είναι ψηλότερη στις χώρες που έχουν υψηλή γυναικεία απασχόληση. Και αυτό είναι η νέα εξέλιξη της τελευταίας 20ετίας, των τελευταίων 30 ετών. Πλέον η γυναικεία απασχόληση είναι προϋπόθεση για την αύξηση της γεννητικότητας, για την αύξηση της γονιμότητας. Και ως τέτοια πρέπει να το δούμε. Πρέπει να υπάρξουν πολιτικές στήριξης της γυναικείας απασχόλησης. Οι όποιες πολιτικές προωθηθούν για την ενίσχυση της γονιμότητας πρέπει να πάση θυσία να μην προβάλλουν το συντηρητικό στερεότυπο της μητέρας στο σπίτι, η οποία λαμβάνει επίδομα. Αυτό είναι κάτι Πάντως και σήμερα αυτό βλέπουμε. Και σήμερα αυτό θέλουν πάρα πολλές γυναίκες και μη με μισήσετε. Ναι. Επιτρέψτε μου ο άντρας της παρέας, ο κόκορας που λένε εδώ πέρα. Είναι και ο κύριος Δημόπουλος. Ο νεότερος. Καλά. Ο πανεπιστημιακός κόκορας. Το ξέρω το ανέκδοτο με το πανεπιστημιακό, δεν χρειάζεται. Δύο παρατηρήσεις. Η πρώτη είναι ότι όλες οι μελέτες του ΔΝΤ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης δείχνουν ότι στη χώρα μας η υπογεννητικότητα που τόσο ανάγλυφα παρουσιάζει η κυρία Τραγάκη και το πάνελ συνδέεται με 1% οικονομική ανάπτυξη. Χρειαζόμαστε 3% ανάπτυξη για να αποπληρώσουμε τα δάνεια που έχουμε πάρει. Κύριε Φαντόπουλε, επειδή ακούμε πάρα πολύ προσεκτικά όλα αυτά τα οποία λέτε, έχω ένα ερώτημα στο οποίο προφανώς φαντάζομαι δεν υπάρχει μια εύκολη απάντηση, γιατί δεν αναρωτιέμαι μόνο εγώ, αλλά όλοι. Γιατί παρουσιάζεται τέτοια δυναμία δημιουργίας σωστής πολιτικής στρατηγικής? Και αν το συναντάμε μόνο στην Ελλάδα επίσης αυτό. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Θα το σηκώσω το γάντι. Το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα, ευχαριστώ για την ερώτηση, ήταν η κρίση. Στην κρίση, πολύ ωραίο παράδειγμα η Πορτογαλία. Η Πορτογαλία όλους τους στόχους του Memorandum, τους στόχους τους οποίους είχαν του μνημονίου, τους πέτυχαν 100%. Εμείς, ένα 45 με 50. Γιατί? Γιατί οι Πορτογέζοι καθίσανε γύρω από το ίδιο τραπέζι όλοι οι πολιτικοί και είπανε ότι πρέπει να έχουμε μια πολιτική σύμπνοια και θα πρέπει να αποφασίσουμε σε αυτούς τους στόχους, θα πρέπει να μεταρρυθμίσουμε την οικονομία μας και την κοινωνία μας για να επιτύχουμε τη μακροχρόνια βιωσιμότητά μας. Εδώ στο ίδιο κόμμα ερχότανε και αναιρούσε αυτά τα οποία έλεγαν οι προηγούμενοι. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε πει 3 θέματα μας απασχολούν. Το πρώτο είναι continuity, συνέχεια ρε παιδιά, γιατί ερχόταν κάθε φορά από την Ευρωπαϊκή Ένωση, βρίσκανε κάποιους γενικούς γραμματείς και μετά όταν ερχόταν τη δεύτερη φορά υπήρχε κάποιος άλλος. Λέει, εγώ δεν ξέρω τίποτα από αυτά. Ο προηγούμενος. Και ήταν και του ίδιου κόμματος, έτσι. Το δεύτερο σημείο που λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι consistency, συνέπεια. Ότι είπαμε κάποια, βρείτε τα μεταξύ σας πολιτικά, μην διαφωνείτε, γιατί τα θέματα της υγείας, της δημογραφίας και της παιδείας πρέπει να είναι διακομματικά. Αυτό δεν το έχουμε υποστηρίξει στη χώρα μας. Και το τρίτο και σημαντικότερο που έλεγε και η Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν το κάναμε, και είναι με αυτό που συνδέεται άμεσα με την ερώτησή σας, στα σύγχρονα ελληνικά λέγεται resilience of the governments. Resilience σημαίνει ότι όλοι μαζί πρέπει να έχουμε μία συνένεση και μία συμμόρφωση σε κοινούς στόχους, να αποδεχτούμε μια ενιαία πολιτική. Δεν μπορεί να έρχεται ο καθένας και να αναιρεί αυτά που έλεγε. Αυτές οι πολιτικές ασυνέπειες διαμορφώνουν ένα έντονα αμφισβητήσιμο μέλλον για τα παιδιά μας και για τους ηλικιωμένους που φεύγουμε σιγά-σιγά. Ναι, αλλά θέλετε να μου πείτε ότι κυρίως τα νεότερα χρόνια, γιατί εδώ η κυρία Τραγάκη περιέγραψε πόσο νωρίτερα έχει χτυπήσει το καμπανάκι. Άρα, ανεξαρτήτως ΔΝΤ, αν μου επιτρέπετε, και ανεξαρτήτως Ευρωπαϊκής Ένωσης και ανεξαρτήτως του ποιος μας είπε τι να κάνουμε, αν το κάναμε, δεν το κάναμε και την άποψη που έχει επί του θέματος ο καθένας, έτσι, χωρίς διδακτισμό, εγώ ρωτάω γιατί
και τις προηγούμενες δεκαετίες, αν υπάρχει απάντηση, σημειώνεται αυτή η αδυναμία συγκρότησης πολιτικής? Ναι, υπάρχει από τις προηγούμενες δεκαετίες, γιατί τα δημογραφικά, όπως πολύ σωστά επισήμανε η κυρία Τραγάκη, είναι ο μόνος χώρος στα οικονομικά και στις κοινωνικές επιστήμες που μπορούμε να έχουμε συνεπέστατες δημογραφικές προβλέψεις. Στα οικονομικά πάντα υπάρχουν διακυμάνσεις. Στην κοινωνία μας υπάρχουν διακυμάνσεις. Άρα στα δημογραφικά δεν υπήρξε συγκεκριμένη δημογραφική πολιτική αφύπνισης των νέων και της κοινωνίας και πάει από το 60. Πηγαίνει πάρα πολύ πίσω, από το 1960, όπου δεν υπήρξε αυτή η συστηματική πολιτική. Και τα φαινόμενα, ξέρετε, επειδή δεν παίρνουμε σήμερα τις αποφάσεις, θα σκάσουν έντονα το 2030. Είμαστε ήδη αργά και ήδη καθυστερημένοι. Με συγχωρείτε, αλλά αυτό που ρωτήσατε γιατί δεν υπήρξε, είναι γιατί στην Ελλάδα δεν έχουμε μάθει να καθόμαστε κάτω, να σχεδιάζουμε και να κάνουμε αυτά που σχεδιάσαμε και να παρακολουθούμε αν αυτά που σχεδιάσαμε σε ένα βάθος χρόνου 6 μηνών, 1 έτους, 2 ετών, ήτανε τα σωστά, γιατί κανείς δεν λέει ότι αυτό που σχεδιάστηκε πράγματι θα φέρει τα αποτελέσματα τα οποία προβλέπανε, αλλά δεν υπάρχει συνέχεια. Είναι σαν τα Ανατολικής Ευρώπης κτίρια. Τα φτιάχνουν, κάνουν τα εγγένεια και τα αφήνουν στην τύχη τους. Λοιπόν, ποτέ δεν υπήρξε σχέδιο. Φοβάμαι ότι και τώρα σχεδιάζονται κάποια πράγματα, να το δούμε. Σχέδιο όχι μόνο για το δημογραφικό. Σχεδιάζονται όμως πάνω στην λογική του επιδόματος. Σχεδιάζονται πάνω στη λογική. Συγγνώμη. Σχεδιάζονται πάνω στη λογική ότι από τη μεταπολίτευση και μετά καμία κυβέρνηση σχεδόν δεν έκλεισε τετραετία. Λυπάμαι που το λέω αυτό. Άρα κατέφευγαν στα επιδόματα για να συντηρούν κάποια πράγματα. Όλοι ξέρουμε ότι... Ακριβώς. Με επιδοματική πολιτική δεν κάνεις, όχι ανάπτυξη δεν κάνεις, ούτε να μείνουνε. Τέλος πάντων, το ξέρει και η παρούσα κυβέρνηση. Το θέμα είναι να σχεδιαστεί και να υλοποιηθεί και να μετρηθεί το αποτέλεσμα αυτού που σχεδιάζεται. Έχουν έρθει ποτέ στο... Κυρία Ράγκα, αμέσως σας δίνω το λόγο. Μία ερώτηση, κύριε Φαντόπουλε, μονολεκτικά αν θέλετε. Έχουν απευθυνθεί ανεξαρτήτως κυβέρνησης, πολιτικής ηγεσίας, οι πολιτικοί άρχοντες, οι θεσμοί, εν πάση περιπτώσει, οι κυβερνητικοί φορείς έχουν απευθυνθεί στο πανεπιστήμιο να σας πούν για ελάτε εδώ, η μεν, η δε, γιατί υπάρχουν και εκεί διαχωρισμοί, προσεγγίσεις, έρευνες, δεδομένα κτλ. Να μπορέσουμε να δούμε τι λένε τα δεδομένα για να μπορέσουμε να δούμε εάν και πώς θα συγκροτήσουμε μια πολιτική. Άμεση και περιεκτική απάντηση. Είδα το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας προχτές και μου λέει «Κύριε καθηγητά, έχω όλες τις μελέτες σας και όλες τις σημειώσεις σας και όλα τα προγράμματα τα οποία έχετε κάνει στο γραφείο μου». Του λέω «Κύριε Γενικέ, ποτέ δεν καλέσατε το συγγραφέα των μελετών αυτών». Είναι το λεγόμενο χάσμα μεταξύ έρευνας των πανεπιστημίων και πραγματικής αγοράς, που και εκεί με βάση τους διεθνείς δείκτες ανταγωνιστικότητας βρισκόμαστε πάρα πολύ πίσω, διότι συνήθως μιλάμε για 2 σιλό που δεν έχουν και κανένα παράθυρο, όχι γέφυρα. Θα μου επιτρέψετε να πω εδώ πέρα ότι αυτό το κοινό το αντιλαμβανόμαστε όλοι μας από όταν πηγαίναμε σχολείο, όταν πήγαμε πανεπιστήμιο, όταν βγήκαμε στην αγορά εργασίας, όντας κανείς απλώς στην κοινωνία που βλέπει στην Ανατολή τους μεν, στη Δύση τους δε, αλλά είναι λίγο αμοιβαία η ευθύνη. Φυσικά. Δεν βγάζω κανέναν από αυτό. Και οι καθηγητές που λένε δεν καλέσατε τον συγγραφέα, δεν ξέρω αν ο συγγραφέας ρώτησε την πολιτική ηγεσία τι να δώσω στους μεταπτυχιακούς φοιτητές που να σε αφορά πραγματικά και να μην αφορά μόνο το δικό μου. Το είπαμε αυτό. Η κυρία Ράγκα, θα μου επιτρέψετε. Κυρία Ράγκα και κυρία Τραγάκη, εσείς μετά. Θα ήθελα απλά να θυμίσω ότι ό,τι έχει σχέση με πολιτική, έχει σχέση και με πολιτικό κόστος. Και ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, τον οποίο ανέφερε και η κυρία Τραγάκη προηγουμένως, είναι ότι όλες αυτές οι πολιτικές που αφορούν τη δημογραφική γύρανση δεν έχουν άμεσα αποτελέσματα. Με αποτέλεσμα ότι αποφάσεις σκληρές, που θα ήταν πολύ λιγότερο σκληρές αν τις είχαν πάρει πριν από 20 χρόνια που χτύπησε το καταμπανάκι και πολύ πιο πριν θα έλεγα για το κοινό,
δεν θα είχαν άμεσο αποτέλεσμα, οπότε και δεν μπήκαν στη διαδικασία οι περισσότεροι πολιτικοί μας να κάνουν κάτι. Το ένα ερώτημα που μας έχει έρθει αφορά σε ό,τι έχετε ήδη θίξει, δηλαδή στο κατά πόσο αποτελεσματικές είναι οι πολιτικές επιδομάτων, πώς δηλαδή θα αυξηθεί η γεννητικότητα για να μειωθεί το ποσοστό του γεροντικού πληθυσμού, νομίζω έχει καλυφθεί. Το επόμενο ερώτημα έχει να κάνει με ένα θέμα βόμβας, αν θέλετε, και θα εξηγήσω τι εννοώ, γιατί το δεχθήκαμε και εμείς ως σχολιασμό στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ανακοινώνοντας τη σημερινή μας συνάντηση. Και το βλέπουμε βέβαια για μένα να εκχυδαίζεται σε επίπεδο κομμάτων, είτε από τους μεν είτε από τους δε, αφορά το προσφυγικό μεταναστευτικό και το πώς μπορεί και αν μπορεί να συντελέσει. Κυρία Τραγάκη, κάτι θέλετε να συμπληρώσετε για να το ανοίξουμε? Ναι, πριν περάσουμε στο μεταναστευτικό, ήθελα να πω ότι 2 φορές έχει αποφασίσει η Βουλή των Ελλήνων να συγκαλέσει μια διακομματική επιτροπή. Η μία ήταν το 1992, η άλλη ήταν το 2018. Και τις 2 φορές υπήρξε ένα κοινό πόρισμα από όλα τα κόμματα, με τη βοήθεια των επιστημόνων. Οπότε υπήρχε αυτό που λέμε συνεργασία πολιτικής και επιστημονικής κοινότητας. Και το πόρισμα του 1992 μπήκε σε ένα ωραίο ράφι. Το πόρισμα του 2018 μάλλον προς τα εκεί πηγαίνει και αυτό. Είναι σε συρτάρι ακόμα ίσως. Και για την αναποτελεσματικότητα του κράτους πρόνοιας, πολύ σύντομα να αναφέρω ότι όλες οι μελέτες δείχνουν ότι το πιο αναποτελεσματικό κράτος πρόνοιας από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι το ελληνικό. Γιατί οι πολιτικές δεν είναι στοχευμένες σε αυτούς που έχουν πραγματικά ανάγκες. Μάλιστα. Κυρία Κουσία, ξεκινάω από εσάς. Θέλω ένα σχόλιο από όλους σας, εάν το μεταναστευτικό κίνημα βοηθά στην ισορροπία του πληθυσμού. Και διαβάζω ακριβώς το ερώτημα που έχουμε δεχθεί. Είναι ένα ερώτημα το οποίο ούτως ή άλλως θα έβαζα και εγώ στη συζήτησή μας. Είναι ένα θέμα το οποίο αρκετά το παρακολουθούμε, δεν θα το αναπαράξουμε εδώ πέρα, το πώς δηλαδή δημοσίως συζητείται. Οφείλω ωστόσο να πω ότι με το που ανακοινώσαμε αυτό που έλεγα πριν για να το ολοκληρώσω στα social media, ότι θα συναντηθούμε σήμερα να μιλήσουμε για το ζήτημα της δημογραφικής γύρανσης, για το ζήτημα της υπογεννητικότητας, για την αύξηση του προσδόκιμου ζωής και ούτω καθεξής, ήταν αισθητή η παρουσία εκείνων που έσπευσαν να σχολιάσουν ότι τι θέλετε να μας πείτε, ότι οι πρόσφυγες θα αυξήσουν τον πληθυσμό, θα βοηθήσουν στην υπογεννητικότητα και ούτω καθεξής. Επειδή νομίζω ότι πάρα πολύ εύκολα εξτομίζουμε πράγματα που ίσως λίγο δεν συνειδητοποιούμε ακριβώς περί τίνος πρόκειται, θα ήθελα λίγο τη δική σας τοποθέτηση με την εξειδίκευση που έχει ο καθένας από εσάς. Λοιπόν, το δημογραφικό έχει μία επίπτωση στον ενεργό πληθυσμό των χωρών και ξέραμε εδώ και αρκετά χρόνια ότι η Ευρώπη με τη φθήνουσα πορεία που έχει δεν μπορεί να αυξήσει την παραγωγή της και την παραγωγικότητά της, διότι έχει όλο και λιγότερους νέους. Αυτό δεν σημαίνει κατά κανέναν τρόπο ότι οι άνθρωποι που είναι πρόσφυγες και έρχονται ατάκτως στην Ευρώπη, αυτοί όλοι είναι ικανοί να αντικαταστήσουν τον ενεργό πληθυσμό που λείπει. Η κινητικότητα απέναντίας, που είναι μια λέξη που τα τελευταία 15-20 χρόνια παίζει στις καλές οικονομίες, είναι η λύση. Δηλαδή, άνθρωποι που γεννιούνται σε άλλες χώρες με μεγαλύτερη, να έχουν την επιλογή, να έχουν τη μόρφωση, να έχουν την πρόσβαση, όχι να έρθουν κυνηγημένοι και εμείς να πούμε, γιατί δεν είναι ικανός να εργαστεί στις δομές τις ευρωπαϊκές όποιος απλώς μπαίνει γιατί είναι κατατρεγμένος. Υπάρχει εκεί ευθύνη, ερώτημα, υπάρχει εκεί ευθύνη των κρατών που δέχονται, και δεν αναφέρομαι μόνο στη χώρα μας, αλλά αν υπάρχει ευθύνη των κρατών των χωρών που δέχονται μεγάλες προσφυγικές μεταναστευτικές ροές να δημιουργήσουν ή να κάνουν την απόπειρα, την προσπάθεια, εν πάση περιπτώσει, σε ένα βαθμό τις δομές τους να τις προσαρμόσουν έτσι ώστε και οι δύο πλευρές, και οι κυνηγημένοι όπως τους περιγράψατε που έρχονται, αλλά και οι χώρες που τους δέχονται να μπορέσουν αμοιβαία, αν θέλετε, να αξιοποιήσουν ένα έδαφος. Υπάρχουν καλά παραδείγματα, όπως ας πούμε στην Σουηδία, που ήξεραν καταρχήν τι τους έλειπε. Δεν είχαν Σουηδούς να πάνε να δουλέψουν στα βενζινάδικα ή στην κατοίκον φροντίδα. Είχαν διαπιστώσει ότι είχαν παιδιά στο σχολείο
με οικογένειες τα οποία ήταν προσφυγόπουλα και η παλιά τους πολιτική έλεγε και στους δασκάλους ότι αν αντιληφθείς ότι είναι προσφυγάκι θα το καταδώσει στην αστυνομία για να γυρίσει πίσω. Είδανε ότι μετακρυβόντουσαν αυτοί, δεν το λέγανε κτλ. Και ξανασκεφτήκανε την πολιτική τους και είπανε ότι τους πρόσφυγες τους θέλουμε ενταγμένους στην κοινωνία, υπό την προϋπόθεση ότι επειδή τους εντάσσουμε, τους μαθαίνουμε και πώς να λειτουργούν μέσα στη σουηδική πραγματικότητα. Και ακόμα κι αν ήταν ηλικιωμένοι, που τους ήταν δυσκολότερο να μάθουν τα σουηδικά, τους έβρισκαν εργασία για να υπάρχει και όλη η δομή της οικογένειας, δηλαδή τα παιδιά με τους γονείς και μια γιαγιά, έναν παππού. Αυτό μπορεί να γίνει, αλλά σε μικρά νούμερα. Και είχαν και το θάρρος οι Σουηδοί να πούνε ότι τόσους θέλουμε από τη Συρία, Φερρυπίν, όχι παραπάνω. Αλλά το προσφυγικό θέμα δεν μπορεί να λύσει το δημογραφικό, με τίποτα. Η κινητικότητα όμως που επιλέγω, το ξαναλέω, γιατί ζούμε σε μια ζωή που στα άψογα ελληνικά μου είναι the individual chooses. Το άτομο με τα προσόντα, γιατί μιλάμε για αγορά εργασίας και μιλάμε για ενεργό πληθυσμό και μιλάμε για μεγέθυνση και οικονομική μεγέθυνση που δεν είναι από μόνη της, το άτομο πρέπει να επιλέγει. Και για αυτά τα άτομα πρέπει να ψάχνουν οι επιχειρήσεις. Αυτά που έχουν τα προσόντα να επιλέξουν και τις δεξιότητες. Εδώ λέμε ότι δεν έχουμε τα skills, δεν έχουμε τις δεξιότητες. Υπάρχει τεράστιο χάσμα. Και θα πούμε τώρα ότι οι πρόσφυγες λύνουν το θέμα. Δεν θα πάω τώρα στο πώς οι χώρες υποδοχής, ούτε καν ποιοι μπαίνουν μέσα και πώς τους λένε και τι ξέρουν. Τα τελευταία 15 χρόνια συμβαίνει αυτό, όχι τώρα ξαφνικά. Θα πρέπει να χωρίσουμε, γιατί για να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα, η κυρία Τραγάκη έθεσε ένα έλλειμμα πληθυσμού, επιδημιών του πληθυσμού μας, 2,7 εκατομμύρια. Και ερχόμαστε να πούμε ότι τα 2,7 εκατομμύρια πώς θα συμπληρωθούν. Η πρώτη απάντηση είναι, θα πρέπει να διαχωρίσουμε τους μετανάστες από τους πρόσφυγες. Οι μετανάστες είναι αυτοί οι οποίοι έχουν ενταχθεί στην ελληνική κοινωνία. Είναι οι φοιτητές οι Αλβανοί, οι οποίοι έρχονται στην πρώτη σειρά και κρατάνε συλλογικές σημειώσεις. Είναι αυτοί οι οποίοι έχουν ένα ουσιαστικό ενεργητικό δυναμικό. Είναι στις οικοδομές, είναι σε όλα αυτά που συμβάλλουν ουσιαστικά. Ήταν και διαφορετικές οι συνθήκες όμως όταν ήρθαν οι Αλβανοί στην Ελλάδα. Για να μπορέσουμε λίγο να συγκρίνουμε. Άλλοι μετανάστες και άλλο το προσφυγικό. Το προσφυγικό είναι ένα άλλο θέμα. Κάνετε. Θα πρέπει να το χωρίσουμε ξεκάθαρα, γιατί το προσφυγικό, τα προβλήματα, το τι έχει φέρει στην ελληνική κοινωνία, τις συγκρούσεις, χείο, η τάδε και τάδε, αυτά τα οποία βλέπουμε, είναι κάτι διαχωριστό. Δεν είναι με το δημογραφικό, μην το συζητήσουμε. Καθόλου. Το θέμα είναι ότι επίλεκτα ποιους από αυτούς πρόσφυγες, όπως κάνουν οι Γερμανοί και άλλοι, μπορούμε να τους εντάξουμε στην ελληνική κοινωνία, και εδώ είναι το πανεπιστήμιο, η εκπαίδευσή μας, η κοινωνία μας, που πρέπει να έχει μια ενταξιακή πολιτική αυτών των ανθρώπων, ώστε να είναι παραγωγικά στελέχη. Στην ενταξιακή πολιτική των προσφύγων. Των προσφύγων, οι οποίοι θα γίνουν μετανάστες και οι οποίοι θα μπορέσουν παραγωγικά να συμβάλλουν μέσα στο... Επιτρέψτε μου ότι εδώ δεν έχουμε ενταξιακή πολιτική για τους αμιγώς Έλληνες. Εντάξει, γιατί οι ηλικιακές διακρίσεις στην αγορά εργασίας είναι πολύ πιο έντονες από οποιασδήποτε άλλες. Οι ηλικιακές διακρίσεις είναι οι πιο έντονες. Δεν τις συζητάει κανένας, γιατί εγώ ντρέπομαι που είμαι over 50, ντρέπομαι που δεν μπορώ και να πω και ότι δεν ξέρω, και έχουμε και ένα κάρο εταιρείες καλές, οι οποίες λένε διώχνω τους μεγάλους για να πάρω νέο αίμα και καινούριο μυαλό. Συγγνώμη, αλλά η ηλικία is just a number. Θα πάμε σε αυτό. Θέλω όμως να ακούσουμε και τις δικές σας τοποθετήσεις. Αν θέλετε επί του θέματος να σας ακούσουμε ή να ρωτήσετε, δεν είναι ένα... αν θέλετε, νομίζω δεν είναι προσωπική μου άποψη, αλλά το κομμάτι του προσφυγικού μεταναστευτικού, καλά, όχι συνολικά ως προς τη διαχείριση των ανθρώπων και μετά των αριθμών των ανθρώπων και μετά των μεγεθών, έχει πάρα πολλές πτυχές, και επειδή ακριβώς βλέπουμε τα τελευταία χρόνια αυτό το οποίο συμβαίνει στη χώρα μας, με αισθητή τέλος πάντων την παρουσία ή απουσία της Ευρώπης, ανοίγει πάρα πολύ επικίνδυνα αυτή η συζήτηση
σε επίπεδο, ξαναλέω, πολιτείας, σε επίπεδο εκπροσώπων του Ελληνικού Κοινοβουλίου, και από κάτω υπάρχει μια κοινωνία και ταυτόχρονα υπάρχουν ροές οι οποίες έρχονται, εξακολουθούν να έρχονται και δεν έχουμε μπει ακόμα στους καλούς μήνες, και γίνεται, αν θέλετε, στο όνομα άλλων, μία συζήτηση που έχει πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της ανθρωποφαγίας, με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία. Οπότε θέλω να την ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Στον κύριο, παρακαλώ πολύ, το μικρόφωνο. Θα περιμένετε να σας φέρουν το μικρόφωνο για να σας ακούσουμε. Ωραία. Καταρχάς, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πρέπει να μας πείτε, τουλάχιστον εσείς που είστε ειδικοί, εάν υπάρχουν κατά αναλογία πληθυσμού δημόσιοι βρεφονιπιακοί σταθμοί εδώ και δεκάδες χρόνια. Επίσης, πρέπει να μας πείτε εσείς που είστε ειδικοί, για ποιο λόγο οι νέοι γονείς, είτε μονογονιακοί, είτε κανονικές οικογένειες, αισθάνονται κυνηγημένοι από τον εμπορικό κόσμο. Επίσης, πρέπει να μας πείτε εσείς, γιατί εγώ είμαι επιχειρηματίας, πώς εμένα θα με βοηθήσετε, ούτως ώστε να επιδιώξω να έχω νέους ανθρώπους και γονείς που θα είναι κοντά μου και όχι να τους κυνηγάω. Παρακαλώ, απαντήστε μας. Να σας απαντήσουν, αλλά να σας υπενθυμίσω ότι δεν είναι οι εκπρόσωποι των κυβερνήσεων που νομοθετούν επίσης. Όχι, πιστεύω ότι ο καθηγητής Κίκη και ναι. εσείς που είστε πάνω στην έδρα, είσαστε ειδικοί επί του θέματος. Πολύ σύντομα. Και έχω και κάτι το οποίο το έχω ξεκινήσει το 1997 επί Δημαρχίας Αβραμόπουλου και ευγενώς μου απάντησε. Ο κύριος Σιμίτης πάλι το ίδιο. Δυστυχώς όμως το θέμα αυτό παρέμεινε και παραμένει χωρίς κανείς να νοιάζεται. Είναι ένα ρεύμα ευρωπαϊκό. Εμείς όμως εδώ πέρα, σαν Ελλάδα, έχουμε και ένα λόγο παραπάνω, λόγω γεωγραφικής θέσης. Δεν θα περιμένουμε από ξένους να μας πούν τι θα κάνουμε. Πρέπει από μόνοι μας να βγάλουμε τον τρόπο που θα παραμείνουμε. Αν και το αμερικάνικο πρότυπο θα κυριαρχήσει. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Ίσα δικαιώματα στους ξένους. Υποχρεώσεις και δικαιώματα. Πρέπει να έχουν τις υποχρεώσεις τους, αλλά και τα δικαιώματά τους. Και αυτοί θα γενοβολήσουν. Διότι οι μάνες γεννούν τα έθνη και οι κυβερνήσεις των εθνών γεννούν τις μάνες. Πολύ σύντομα για τους βρεφονιπιακούς σταθμούς. Έχετε απόλυτο δίκιο για δύο λόγους. Πρώτον, για τον αριθμό. Γιατί δεν υπάρχουν βρεφονιπιακοί σταθμοί για να καλύψουν τις ανάγκες των εργαζομένων γυναικών. Και το δεύτερο, σημαντικότερο, είναι όσοι υπάρχουν στις 1,5 ώρα ή 2 η ώρα έχουν κλείσει. Ενώ οι γυναίκες περισσότερες δουλεύουν μέχρι τις 5 η ώρα. Και επειδή και εγώ και η γυναίκα μου δουλεύουν, μας είπαν από το Αρσάκι ότι το παιδί σας, κύριε, πάρτε στις 2 η ώρα, και ο βρεφονιπιακός σταθμός μας είπε, εάν δεν έρθετε να το πάρετε, θα το στείλουμε στην αστυνομία, να το παραλάβετε από την αστυνομία. Μπορώ να πω κάτι το οποίο είναι δομικό πάνω στους βρεφονιπιακούς και σε αυτά που ζητάμε και από άλλα πράγματα της υγείας κτλ. Κάθε χώρα πρέπει να κοιτάει να γίνεται ολοένα και πιο παραγωγική, ώστε να της μένουν χρήματα να έχει βρεφονιπιακούς σταθμούς όσους πρέπει, περίθαλψη όσοι χρειάζεται κτλ. Δυστυχώς, και όταν είχαμε τις παχές αγελάδες, η Ελλάδα δεν παρήγαγε υποδομές. Είναι αυτές οι μεταρρυθμίσεις που δεν έγιναν ποτέ. Παρήγαγε καταναλωτές Rolex, Land Rover κτλ. Και δεν περίσσεψαν. Δηλαδή, ήμασταν πλούσιοι επειδή καταναλώναμε. Αυτό είναι το μισό σκέλος της εξίσωσης. Γι' αυτό και δεν έχουμε γίνει μια ανταγωνιστική χώρα όπως θα έπρεπε. Σας ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Με λένε Διονύση Προβήμα από το Κέντρο Εκπαιδευτικών Μελετών και Τεκμηρίωσης. Άκουσα πολύ προσεκτικά αυτά που είπατε και έχω μερικές ερωτήσεις. Πρώτα απ' όλα για το συνταξιοδοτικό σύστημα στην Ελλάδα. Την προηγούμενη δεκαετία, αν δεν κάνω λάθος, όταν ξεκίνησε η κρίση από τις ΗΠΑ, ένα από τα προβλήματα που δημιούργησαν, που ήταν αιτίες αυτής της κρίσης, ήταν το συνταξιοδοτικό σύστημα στις ΗΠΑ. Να υπενθυμίσω ότι στην Enron, που ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη εταιρεία, είχε ιδιωτικό ασφαλιστικό σύστημα για τους εργαζόμενους της. Όταν τελικά έκλεισε η Enron, οι συγκεκριμένοι εργαζόμενοι, μιας και δεν υπήρχε δημόσιος πυλώνας, αναγκάστηκαν να συνεχίσουν να δουλεύουν ακόμη και στα 67 και στα 70 και στα 75, γιατί δεν μπορούσαν να τα βγάλουν πέρα. Επειδή, όπως είπε προηγουμένως ο κύριος που μίλησε, πολύ πιθανό να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση.
Επίσης, για την παραοικονομία. Όντως, έχουμε πρόβλημα με την παραοικονομία. Ξέρουμε όμως ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα οι έλεγχοι γίνονται όλο και πιο σπάνια. Το Σώμα Επιθεωρητών Εργασίας μας δείχνει ότι έχουμε σοβαρό πρόβλημα πλέον. Και υπάρχουν καταγγελίες από νέους, που ειδικά τους νέους θέλουμε να έχουν χαμηλό ωράριο εντός εισαγωγικών, μάλλον να τηρείται το ωράριό τους, για να μπορούν να επιστρέφουν νωρίς σπίτι, όπως είπε και ο κ. Φαντόπουλος. Ναι, για να μπορούν να προσέχουν τα παιδιά τους. Γιατί άμα κάθονται 12 ώρες στη δουλειά και τους απειλεί ο εργοδότης και τους λέει ότι άμα δεν κάτσεις 12 ώρες θα σε απολύσω, προφανώς δεν θα κάνουν και παιδί. Θα κάνουν πολύ πολύ ένα τελευταία στιγμή. Επίσης, έχω πολλά ερωτήματα, έτσι. Πολύ σωστά υπόθηκε ότι η γονιμότητα η υψηλότερη σχετίζεται με την υψηλότερη γυναικεία απασχόληση. Κάτι το οποίο σημαίνει, κατά την προσωπική μου άποψη, έτσι όπως το καταλαβαίνω, ότι πρέπει να εργάζονται και οι δύο στην οικογένεια για να κάνουν παιδί. Κάτι που προφανώς το ξέρουμε επίσης και εδώ, στην Ελλάδα. Ειδικά στα χρόνια της κρίσης υπήρχαν οικογένειες, μάλλον ζευγάρια, που εργαζόταν μόνο ο ένας, ίσως και αυτός έπαιρνε μισό μισθό. Για τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Στην Ελλάδα έχουμε περάσει ήδη, πριν από 1 αιώνα περίπου, μια μεγάλη προσφυγική κρίση. Με τους Έλληνες που είχαν έρθει από τη Μικρά Ασία. Και αν δεν κάνω λάθος, τότε, σαν ποσοστό επί του πληθυσμού, ήταν πολύ μεγαλύτερο. Νομίζω πως είχε αυξηθεί κατά 25% ο πληθυσμός της Ελλάδας, αν δεν κάνω λάθος με τα νούμερα. Τότε, κακώς, τα βγάλαμε πέρα. Κάποιοι που ήρθαν ήταν και Αρμένοι. Δεν ήταν μόνο Έλληνες, έτσι. Εγώ να σας πω, επειδή γεννήθηκα τη δεκαετία του 80, νόμιζα ότι οι Αρμένοι είναι κάτι σαν τους Θεσσαλονικείς. Υπάρχει κάποια περιοχή στην Ελλάδα, η Αρμενία, και γι' αυτό έχουν αυτή την περίεργη κατάληξη. Παρ' όλα αυτά, εντάχθηκαν. Στους πρόσφυγες που έχουμε τώρα, αυτή τη στιγμή, οι δομές εκπαίδευσης για τα προσφυγόπουλα υπολειτουργούν. Πώς θα ενταχθούν αυτές οι μάζες που είναι αυτή τη στιγμή στα νησιά απομονωμένες? Θα κάνουμε το ίδιο. Πώς θα ενταχθούν στην ελληνική κοινωνία? Θα κάνουμε το ίδιο λάθος που έγινε στη Γαλλία, όταν τη δεκαετία του 60, αν δεν κάνω λάθος, έρχονταν οι μετανάστες από τη Βόρεια Αφρική και τους βάζανε σε γκέτο, με αποτέλεσμα μετά από 40-50 χρόνια να θεωρούν μάλλον τους εαυτούς τους ούτε Γάλλους ούτε ξένους. Με αποτέλεσμα να έχουμε τους τζιχαντιστές που φεύγαν από την Ευρώπη και να πηγαίνουν στην ανατολικά. Και τέλος, η οικονομική ανάπτυξη δεν σχετίζεται, όπως δείξατε και στα γραφήματα, δεν σχετίζεται με τον αριθμό των παιδιών που κάνουν οι οικογένειες. Όταν είχαμε οικονομική ανάπτυξη στην Ελλάδα από το 2000 μέχρι το 2010, δεν καταφέραμε να ξεπεράσουμε το όριο του 2,1, που είναι το κρίσιμο. 4,4. Τι 4,4? Ετήσιος ρυθμός ανάπτυξης. Όχι, άλλο λέω. Το 2,1 αριθμό παιδιών αναμητέρα. Αυτό εννοώ, ναι. Άρα, λέμε ακριβώς το ίδιο πράγμα, με άλλα λόγια. Λοιπόν, και προφανώς η επιδοματική πολιτική δεν φτάνει. Τελευταίο ερώτημα αυτό, γιατί σας κουράζω, το ξέρω. Καθόλου. Σχόλιο είναι, όλο σχόλια κάνετε. Δεν όχι, ερώτηση ήταν. Ερωτήσεις ήταν. Για το συνταξιδοτικό. Να ολοκληρώσει αυτό που λέει. Τελευταίο σχόλιο, αν θέλετε ερώτηση. Λέτε πολύ σωστά ότι δεν πρέπει να στηριχτούμε στις επιδοματικές πολιτικές. Δεν πρέπει να έχουμε ένα κράτος το οποίο θα βοηθάει τις γυναίκες να γεννάνε πρώτα απ' όλα δωρεάν. Δεν θα πρέπει να έχουμε ένα σχολείο το οποίο θα λειτουργεί όχι μόνο τις πρωινές ώρες, αλλά και τις μεσημεριανές απογευματινές, το οποίο σημαίνει ότι θα πρέπει να έχουμε μόνιμο διδακτικό προσωπικό. Σας το λέω αυτό γιατί ξαναλέω από το Κέντρο Εκπαιδευτικών Μελετών και Τεκμηρίωσης. Μάλιστα. Άρα, αυτή τη στιγμή, όταν έχουμε εργαζόμενους οι οποίοι είναι μόνιμα υπό το φόβο της απόλυσης, και αυτό ισχύει και στο δημόσιο τομέα πλέον και στον ιδιωτικό. Στο δημόσιο τομέα, επειδή μου το λέτε, επειδή είμαι εκπαιδευτικός, έχουμε 40.000 αυτή τη στιγμή εκπαιδευτικούς, εκ των οποίων είναι αρκετοί που παίρνουν μέσο μηνιαίο μισθό κάτω από το όριο της φτώχειας. Έχουμε εκπαιδευτικούς που έχουν διοριστεί το Δεκέμβρη, θα απολυθούν τον Ιούνιο. Ο μισθός τους είναι 1.000 ευρώ, οπότε για 12 πάει στα 500 ευρώ. Αυτοί δεν διορίστηκαν, προσελήφθησαν. Εντάξει. Πείτε το πώς θέλετε. Αυτοί δεν πρέπει να διοριστούν για να βοηθήσουμε στην επίλυση του δημογραφικού για να κάνουν παιδιά? Γιατί αυτοί είναι κυρίως νέοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ, το μικρόφωνο στους δύο κυρίους που έχω ήδη δει έχουν σηκώσει το χέρι τους. Ένα πολύ σύντομο στο μεταξύ σχόλιο στα όσα ακούστηκαν. Ελάτε, κύριε Φαντόπουλε. Τώρα, πολύ ωραία. Δάσκαλος είμαι κι εγώ, αλλά πόσο καλός δάσκαλος είμαι δεν θα μου το δείξει η μονιμότητα, αλλά οι φοιτητές μου και η ανταποκρισιμότητά μου.
πόσο συμμετέχω και πόσο τους εμπνέω να γίνουν στελέχοι στην κοινωνία. Πολύ σύντομα για το προσφυγικό 1930. Κυρίες και κύριοι, 29-30 έρχονται οι Σμυρνιές στην Ελλάδα, οι οποίες οι συμβολές, γιατί το σημαντικότερο στο μεταναστευτικό που λέτε, στο προσφυγικό, είναι η προσαρμοστικότητα στην ελληνική κοινωνία. Εδώ έχουμε μουσουλμάνους οι οποίοι λένε όχι, θα είναι το δικό μου πρότυπο και όχι το δικό σου. Η προσαρμοστικότητα λοιπόν και η συμβολή στις Σμυρνιές ήταν ότι ασπρίσανε καλά τις γειτονιές τις όλες και μειώθηκε η θνησιμότητα από τις λοιμώδεις και παρασιτικές ασθένειες κάθετα. Και ήταν όλο αυτό το εργατικό δυναμικό το οποίο έδωσε μεγάλη συμβολή. Άρα, όταν βλέπουμε το προσφυγικό, να το βλέπουμε την έννοια της προσαρμοστικότητας στην ελληνική κοινωνία και όχι της αντίθεσης του. Συγγνώμη, κύριε Φαντόπουλε, αν μπορεί εγώ να μην το κατάλαβα καλά, αλλά θέλετε να πείτε ότι εμείς είμαστε τόσο καλά οργανωμένοι που δεν προσαρμόζονται εκείνοι? Τώρα, επειδή με προκαλείτε, έχουμε κάνει μελέτες στην Χίο, στη Μόρια και ένα από τα θέματα που αντιμετωπίσαμε στα νοσοκομεία σε αυτές τις περιπτώσεις ήταν το εξής. Είδαμε ότι στους Έλληνες καταγραφόταν ένα 18% κοινωνικός αποκλεισμός των Ελλήνων από τους πρόσφυγες. Και τους λέω στους φοιτητές μου, εσείς έχετε κάνει λάθος τα στοιχεία, άμα με κάψατε, ξανακοιτάξτε από την αρχή. Και τα κοιτάξαμε 1 και 2 και 3 φορές και έβγαινε ότι 18% των Ελλήνων νιώθανε κοινωνικό αποκλεισμό από τους πρόσφυγες. Όταν πήγα στα νοσοκομεία, στο Σκυλίτσιο, αμέσως να το εξηγήσω. Όταν πήγα στα νοσοκομεία, είμαι γέρος και έχω πάρει τον αριθμό 7 και περιμένω στα εξωτερικά ιατρία. Ξαφνικά έρχονται οι ονομαζόμενες οργανώσεις με 25 και 30 και ενώ περιμένω εγώ στις 10 η ώρα και είναι η σειρά μου να μπω, έρχονται και λένε εσείς οι 10 μπείτε εδώ, εσείς οι 8 μπείτε εκεί και εσείς οι 15 πηγαίνετε στο χειρουργικό. Και λέει ναι, εγώ είμαι από τις 6 ώρα το πρωί και περιμένω. Ο γιατρός ο Φουκαράς, επειδή έχουν δίκιο και είναι εξαίρετοι γιατροί, λένε επειδή έχουν το μεταφραστή μαζί τους, δεν μπορώ εγώ να περιμένω. Οπότε, πολλοί Έλληνες βλέπετε μέσα από αυτή την άστοχη διείσδυση και επειδή δεν έχουμε καταγράψει αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε καταγράψει από τους πρόσφυγες πόσο μας κοστίζουν, τι υπηρεσίες προσφέρουμε για να τα πάρουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Άρα είναι πολλά τα θέματα τα οποία θα πρέπει να αναμορφώσουμε, να τα καταγράψουμε και να είμαστε συνεπείς. Κυρία Κουσία. Είναι πάρα πολλά τα θέματα. Είναι καλύτερο να ξέρουμε, δηλαδή, δίκιο έχουν όλες οι πλευρές, να το πω έτσι. Δίκιο έχουν όλες οι πλευρές. Το κακό είναι ότι πάρα πολλές πλευρές είναι ημιμαθείς και θεωρούν ότι έχουν το απόλυτο δίκιο. Αυτή η έλλειψη του να καθίσουμε κάτω, να ακούσουμε τον άλλον με ανοιχτά αυτιά, όχι έτοιμοι να απαντήσουμε, αλλά να τον καταλάβουμε πρωτίστως. Εμείς οι περισσότεροι μιλάμε έχοντας στο μυαλό μας τι θα απαντήσουμε, τι έμαθα, τι διάβασα, να το πω αυτό, ωραία τάκα. Λοιπόν, θα λυθούν πολλά πράγματα όταν όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς στο κάθε ένα πρόβλημα που εξετάζουμε, εν προκειμένου το δημογραφικό ή την υπογεννητικότητα κτλ., όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς, όχι μόνο η πολιτική και η ακαδημαϊκή και η επιχειρηματική κοινότητα και ο τρίτος τομέας που λέμε η ΜΚΟ, και οι νέοι και οι γέροι και οι μεγαλύτεροι και οι δεν ξέρω τι και άντρες και γυναίκες, εκπρόσωποι, εργοδοτικά σωματεία κτλ. Καθίσουν, καταλάβουν τα θέματα της άλλης πλευράς και θελήσουν όχι απλώς να ομονοήσουν, να συνθηκολογήσουν, γιατί έχει compromise από την κάθε πλευρά η λύση που θα προταθεί. Δεν μπορεί η λύση να μας αφορά όλους, να πάμε προς μία κατεύθυνση και όλοι να είμαστε ευχαριστημένοι, μάλιστα, που λέμε συνένεση. Η συνένεση δεν υπάρχει στη λύση. Θέλω να ακούσουμε και τον κύριο Δημόπουλο. Σε αυτό το κομμάτι νομίζω ότι η νέα γενιά δεν μπορεί να πει πάρα πολλά. Απλά είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι όσους μετανάστες και αναφέρουμε, ας πούμε ότι στο ιδανικό σημείο ότι λύνουμε το πρόβλημα με τους μετανάστες, μήπως όμως πάμε σε μια σκέψη ότι θα επαναπαυτώ και τελικά εντείνουμε το δημογραφικό πρόβλημα και πάμε σε μια δημογραφική και μια πολιτισμική αλλίωση. Και όπως πολύ όμορφα υπόθηκε πριν, ότι θα νιώθω
η μειονότητα στη χώρα μου, ενώ εν τέλει έχω λύσει το πρόβλημα. Δεν μπορεί να χαρακτηριστεί λίγο φοβικό αυτό? Θέλω να πω μια καλά οργανωμένη... Κινούμε στο όριο του ρατσισμού αυτή τη στιγμή. Κάνω έντονα τον αντίλογο, γιατί πρέπει νομίζω να την κάνουμε λίγο ειλικρινώς αυτή τη συζήτηση. Κινούμε οριακά, νομίζω, στην έννοια του ρατσισμού, αλλά νομίζω ότι είναι η αλήθεια ότι όταν ξαφνικά εγώ, ας πούμε, μελλοντικά στείλω το παιδί μου στο σχολείο και αντί σε μια αίθουσα 25 παιδιών τα 20, ας πούμε, να είναι ξένοι και ξαφνικά τα ελληνικά, όπως, ας πούμε, το αρχίζει και φεύγει, να βγάλουμε τα αρχαία ελληνικά, μήπως να απειληθεί και η ελληνική γλώσσα εν τέλει. Είναι πολύ τραβηγμένο αυτό που λέω, αλλά μπορεί να ξεκινήσει από κάτι πολύ μικρό και να φτάσει σε υπερβολικό βαθμό. Αυτή είναι η άποψή μου. Κυρία Τραγάκη. Αντικειμενικά, αύξηση του πληθυσμού δεν μπορούμε να έχουμε παρά μόνο με μετανάστευση. Από την άλλη μεριά, η μετανάστευση δεν μπορεί να είναι, ή μάλλον το δημογραφικό δεν μπορεί να είναι το άλοθη για τη μεταναστευτική πολιτική. Η μεταναστευτική πολιτική πρέπει να είναι μία και πρέπει να υπάρχει. Και μεταναστευτική πολιτική σημαίνει ελέγχο της ροές σε ποσότητα και σε ποιότητα. Υπάρχουν χώρες οι οποίες έχουν λύσει ή έχουν συμπληρώσει τα κενά της δημογραφικής τους πυραμίδας και έχουν ενισχύσει την ανάπτυξή τους. Η Αμερική, ο Καναδάς, η Αυστραλία είναι οι χώρες όμως με την αυστηρότερη πολιτική εισόδου και τις μεγαλύτερες κυρώσεις στους ανθρώπους που παρανομούν στους νόμους στις χώρες αυτές. Η πολιτική μεταναστευτική επιβάλλεται να υπάρχει. Το μεταναστευτικό και το προσφυγικό, απ' την άλλη, δεν μπορούν να χρησιμοποιούνται σαν άλοθη. Το δημογραφικό δεν είναι άλοθη. Θα είχαμε άλλη πολιτική απέναντι στους πρόσφυγες αν δεν είχαμε δημογραφικό πρόβλημα? Θα ήμασταν ανέστητοι? Θα ήμασταν πιο ευαισθητοποιημένοι? Η πραγματικότητα είναι, ένα είναι το προσφυγικό, το οποίο ενεργοποιεί τα αντανακλαστικά, τα ανθρωπιστικά. Το μεταναστευτικό είναι ένα άλλο ζήτημα, το οποίο ναι μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν εργαλείο, με προϋποθέσεις και με ανθρώπους που ξέρουν να χειρίζονται αυτό το εργαλείο. Ένα ερώτημα που έχει έρθει και κυρία Ράγκα, αμέσως ο λόγος σε εσάς, αφορά στο κατά πόσο η μεταφορά πληθυσμών, προσφύγων ή μεταναστών σε εγκαταλελειμμένα χωριά, νησιά, στην περιφέρεια όπου έχει ερημώσει πια, θα μπορούσε να αποτελεί ένα μέτρο. Αν γίνεται στοχευμένα και με κάποια πολιτική, ο σκοπός είναι η ένταξη, δεν είναι η γκετοποίηση. Αν μέσα από την αναζωπήρωση και αναζωγόνηση μιας περιοχής δημιουργηθούν και υπάρχουν οι κατάλληλες υποδομές, ώστε αυτοί οι άνθρωποι να μπορέσουν να μπουν και να προσφέρουν κοινωνικά και οικονομικά, είναι κάτι εντελώς διαφορετικό από το να γκετοποιώ και να δημιουργώ... Πάντως, ακούγοντάς σας, είτε γκετοποιηθούν, όπως λέτε, είτε οργανωμένα ενταχθούν, η ευθύνη στον ίδιο παρονομαστή πηγαίνει. Ποιος είναι ο παρονομαστής? Το κράτος. Εννοείται. Κοιτάξτε να δείτε, όταν μιλάμε για υποδομές, ναι, το κράτος τις βάζει. Αλλιώς ποιος τις βάζει? Συμμετέχει όμως το κράτος με ανοιχτές διαβουλεύσεις και με όλη την κοινωνία όταν συζητάει, ώστε οι δομές και το πλαίσιο που θα βάλει να είναι αρεστό και να μην κάνουμε κάθε 3 και 5 απεργία επειδή δεν άρεσε στον κύριο Υφαντόπουλο, ας πούμε, και στους 5 μαθητές του. Με στοχοποιείτε και... Κυρία Ράγκα. Θα ήθελα να κάνω ένα μικρό σχόλιο σε αυτό και να επανέλθω σε κάτι που ήθελα να πω. Είναι πολύ σημαντικό όταν μια κοινωνία θέλει ή ζητάται να εντάξει μετανάστες ή πρόσφυγες, να τις δίνονται και τα εργαλεία να το κάνει. Όταν λοιπόν έχουμε και όλα αυτά τα νησιά, τα οποία πραγματικά υποφέρουν από αυτό το κύμα μετανάστευσης και προσφυγικού, και δεν έχουν τα εργαλεία προκειμένου να μπορέσουν να εντάξουν αυτούς τους ανθρώπους και να μην δημιουργηθούν τα γκέτο, όταν όλη αυτή η κατάσταση δημιουργεί ένα ρατσισμό, γιατί όλα αυτά τα συναισθήματα και οι δυσκολίες προκύπτουν, είναι μεγάλο πρόβλημα. Εκεί πάντως μια χαρά ασκούνται πολιτικές. Εκεί έχουμε μια έφεση. Ναι, αυτό που έχουμε όμως είναι ότι πρέπει να το πούμε ξεκάθαρα, ότι έχουμε ένα κράτος ενάντια στην τοπική αυτοδιοίκηση. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει ξεσηκωθεί και ποιο είναι το κράτος και ποιο είναι το περιφερειακό κράτος και ποιο πρέπει να ακούσουμε.
Το περιφερειακό κράτος ή το κράτος. Έναν από τους δύο πρέπει να ακούσουμε. Όχι, ποιος κάνει τις πολιτικές έχει σημασία, ελέγχθηκε. Και εδώ έχει σημασία, αντί να σηκώνονται και να μαζεύονται στις πλατείες, κατά πόσο θα μπορέσουν να αναπτύξουν πολιτικές ένταξεις, αλλά να το θέλουν όμως κιόλας. Δεν μπορώ εγώ να μου επιβληθεί να συμπεριφέρομαι με τσεμπέρι και να έχω τις αντιλήψεις και όταν πηγαίνω να έχω την απέτηση, επειδή είναι η γυναίκα μου και η γυναίκα μου δεν θεωρείται αξιόλογο μέλος της κοινωνίας, επειδή είναι μουσουλμανικές οι κοινωνίες και οθωμανικές οι κοινωνίες, να επιβάλλω ότι θα πρέπει να είναι κατεξοχήν γυναίκα ο γυναικολόγος που θα εξετάσει τη γυναίκα μου, γιατί διαφορετικά δεν υπηρετεί το δικό μου συμφέρον. Θα πρέπει να καταλάβουμε να υπάρχει ενημέρωση, εκπαίδευση και σωστές στοχευμένες Μάλιστα. πολιτικές. Άρα επιβεβαιώνεται ότι καταλήγουμε στην ευθύνη του κράτους. Ο κύριος, εσείς και αμέσως μετά εσείς. Ένα σχόλιο που Ναι, ήθελα προηγουμένως. ελάτε κυρία Ράκη, για Αυτό να που θα ακούσουμε ήθελα δύο. να δώσω να καταλάβει ο κόσμος είναι το εξής. Σήμερα, αν διπλασιαστούν οι γεννήσεις, δεν λύνεται το δημογραφικό. Σήμερα, αν έρθει κύμα μετανάστευσης, το οποίο θα στηρίξει, αν θέλετε, την απασχόληση και τα ταμεία μας, πάλι δεν λύνεται μόνο με αυτόν τον τρόπο το δημογραφικό. Υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, το οποίο πρέπει να έχουμε στα υπόψη. De facto, είμαστε μια κοινωνία που γυράσκει. De facto, θα υπάρχουν ανάγκες οι οποίες θα πρέπει να ανταποκριθούμε σε αυτό το γυρασμένο πληθυσμό. Είτε αυτές είναι το κομμάτι της υγείας, είτε αυτές είναι το κομμάτι της φροντίδας, είτε αυτές είναι το κομμάτι της ενεργού συμμετοχής αυτών των ανθρώπων που θα είναι πολλοί, και ήδη είναι πολλοί, για να προσφέρουν όχι μόνο μέσα από την απασχόληση, και μέσα από τον εθελοντισμό, μέσα από την κοινωνική τους δράση, γιατί αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν το έχουμε μετρήσει ουσιαστικά, το πόσα χρήματα είναι η κοινωνική προσφορά των ανθρώπων. Μάλιστα. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Σας ακούμε. Ακούστηκαν πάρα πολλά για το πρόβλημα και πολύ καλά έγινε και το έχουμε θέσει νομίζω από πολλές πλευρές. Αν μου επιτρέψετε να πω και εγώ μερικά πράγματα για τη λύση του προβλήματος. Είμαι 78 ετών, συνταξιούχος μηχανολόγος ηλεκτρολόγος. Το είπα αυτό για να συστηθώ, ας πούμε. Λοιπόν, ακούστηκαν καταρχήν ότι δεν συμφωνούν οι πολιτικοί μας. Αυτό είναι σωστό. Αλλά εγώ θα ήθελα σε πολλά πράγματα όμως συμφωνούν, αλλά τυχαίνει να συμφωνούν στα λάθος πράγματα. Λοιπόν, δεν υπάρχουν οι σωστές ιδέες και η διάθεση να υιοθετήσουν σωστές ιδέες, να τις προτείνουν και μετά να συμφωνήσουν. Γιατί ουέ και αλίμονο να συμφωνούσαν σε όλα, όταν αυτά τα όλα είναι λάθος. Και δυστυχώς υφιστάμεθα αυτό το πρόβλημα. Δεν έχουμε κράτος δικαίου και αυτό είναι μια βόμβα που σκάει τώρα, αυτό που λέω, αλλά είναι η αλήθεια, να ξέρετε. Δεν μπορούμε να λύσουμε το δημογραφικό πρόβλημα, παραδείγματος χάρη, όταν δεν εφαρμόζουμε το άρθρο 21 του Συντάγματος, το οποίο λέει για την προστασία της οικογενείας, της μητρότητος, όπως και το άρθρο 17 που λέει προστασία της ιδιοκτησίας. Λοιπόν, δεν μπορούμε να λέμε ότι προστατεύουμε την ιδιοκτησία και από την άλλη μεριά να βάζουμε τον έμφυα. Και μάλιστα δεν είναι σκέτος αυτός ο έμφυα. Ξεκίνησε από το τέλος της Χούντας που ήταν φόρος ακινήτου περιουσίας, έγινε μετά φόρος μεγάλης ακινήτου περιουσίας, μετά πέρασε, είπε ο παλιός ο Μητσοτάκης, ότι να καταργηθεί και να περάσει στους Δήμους ως ΤΑΠ. Μην ανοίξουμε, αν θέλετε, Ναι, μόνο αυτό το θέμα, όχι, γιατί είναι μεγάλο σημασία, τραύμα. Γι' αυτό έχει είναι σημασία. άλλο. Όχι, Τα προσέξτε με ακίνητα λιγάκι. και η φορολογία στην Ελλάδα. Όχι, Περιμένουν και μιλάω άλλοι, γι' για αυτό το το κράτος λέω. δικαίου, για το Γι' αυτό το κράτος λέω. δικαίου. Είναι Λοιπόν, αντιληπτό πλήρως. Απλά λέω μην το καταρχήν- ανοίξουμε, γιατί ακριβώς Ναι, είναι ωραία. μεγάλο θέμα. Το κλείνω αυτό. Έμεινε όμως και ο ΤΑΠ και ήρθε το ΕΤΙΔΕ, τώρα ο φόρος Σωστά. ακίνητης περιουσίας. Και τι συμβαίνει. Δεν μπορούμε να λέμε υποστηρίζουμε την οικογένεια και από την άλλη μεριά να φορολογούμε και το πρώτο σπίτι ενός ιδιοκτήτη, όσο φτωχός και να είναι, ή να βάζουμε εισοδηματικά και περιουσιακά κριτήρια και να αποκλείουμε αυτούς που έπρεπε να μην πληρώνουν, γιατί είναι τέτοια τα κριτήρια αυτά που είναι ανεδαφικά. Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ μικρά. Λοιπόν, από την άλλη μεριά, γενικά δεν έχουμε κράτος δικαίου. Ας πούμε, καταργήθηκε το διχίλιαρο σε κάθε γέννα παιδιού που είχε προϋπάρξει. Λοιπόν, έγινε αυτή η κοιλιά που έγινε. Τώρα είναι 1000. Λοιπόν, όχι, ξανά ήρθε τώρα σαν 2.000. Αλλά
η κατάργηση Α, έφερε σωστά την το κοιλιά είπα δύο αυτή. πριν, γιατί το είπατε εσείς στο πάνελ εννοώ, όχι εσείς υπήρχε και προσωπικά. σύνταξη της πολύτεκνης μητέρας. Λοιπόν, μικρή ήταν, αλλά ήταν ένα δώρο Μάλιστα. κτλ. Είναι κατανοητό. Όχι, θέλω να πω γιατί το λέω αυτό. Καταργήθηκε και αυτό. Χάθηκε λοιπόν όμως με τον τρόπο αυτό η αξιοπιστία του κράτους. Δηλαδή, το να γεννήσει ένας άνθρωπος, μια οικογένεια, παιδιά, δεν είναι απλό πράγμα και είναι και ανέκλητη κατάσταση. Δηλαδή, δεν μπορεί να τα πάρει πίσω, όπως παίρνει το κράτος πίσω τους νόμους που ψηφίζει για τα παιδιά. Δηλαδή, σου λέω με κάποιο νόμο, με κάποιο καθεστώς, σε πείθω, κάνεις ένα παιδί και μόλις το κάνεις, μετά από 2-3 χρόνια, λέω, καταργούνται αυτά τα μέτρα. Για ποια αξιοπιστία του κράτους μιλάμε, πώς θα πείσουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σας προβληματίζει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, Υπάρχουν, κύριε Φαντόπουλε, αλλά ακούμε και τον κύριο να ολοκληρώσει. γενικά, θέλω να πω, το κράτος δικαίου είναι σε πάρα πολλά πράγματα. Ψηφίζονται νόμοι αντισυνταγματικοί. Μάλιστα. Περνάνε... Είναι κατανοητό. Όχι, δεν Ολοκληρώστε, είναι σας κατανοητό. παρακαλώ Προσέξτε πολύ. να δείτε. Μα Λοιπόν, θέλω παρακαλώ πολύ να ακουστούν και οι υπόλοιποι. Να τελειώσω με αυτό και μόνο. Λοιπόν, προσβάλλονται στο δικαστήριο, περνάνε 5-6 χρόνια για να βγει η απόφαση, δικαιώνονται μόνο αυτοί που έχουν προσφύγει και το αποτέλεσμα ποιο είναι, να βγει ένας άλλος νόμος, ο οποίος να είναι και αυτός αντισυνταγματικός. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι απολύτως κατανοητό αυτό το οποίο περιγράφετε. Θέλετε, κάντε ένα διάλογο μόνο και μόνο για το κράτος δικαίου. Ναι, θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτό είναι η πηγή του κακού για όλα τα προβλήματα. Το κράτος βέβαια είμαστε εμείς από την άλλη. Δεν είμαστε εμείς. Εντάξει. Είναι η κρατούσα νομοθετική, εκτελεστική και δικαστική εξουσία. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για το Ίδρυμα Νιάρχου, για την όμορφη αυτή εκδήλωση. Μαμάς Λεωνίδας λέγομαι, είμαι γυναικολόγος και μέλος του Συμβουλίου των Γιατρών της Εξωματικής. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο είχαμε το συνέδριό μας. Πριν από 3 χρόνια είχα δημοσιεύσει ένα άρθρο στην Καθημερινή, δημογραφικό και εξωσωματική. Και κύριε καθηγητά, ανέλυα με αριθμούς. Και είχα συγκριτικά στοιχεία με μια χώρα που μοιάζει με εμάς, με το Ισραήλ. Με τον ίδιο πληθυσμό. Και για να μην μακρηγορούμε, το Ισραήλ κάνει 35.000 κύκλους εξωματικής και έχει από αυτό 8.000 παιδιά το χρόνο. Όπως είπε η κυρία Τραγάκη, δεν μπορούμε να αυξήσουμε τον πληθυσμό. Εμείς κάνουμε 8.000 κύκλους με 2.000 παιδιά. Γιατί γίνεται αυτό? Πόσο εφικτό είναι για μια γυναίκα να κάνει εξωσωματική και οικονομικά? Και πόσο? Τραγικό. Είναι τραγικό. Είναι τραγικό διότι αναγκάζεται να τα πληρώσει όλα μόνη της. Το ίδιο κοστίζει και σε άλλες χώρες. Στο Ισραήλ πληρώνει $3.500 φάρμακα και τη διαδικασία. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα αυτά, μέχρι να αποκτήσει 2 παιδιά. Εδώ λοιπόν ταλαιπωρούνται για να συνταγογραφήσουμε τα φάρμακα, πηγαίνουν και έρχονται περισσότερες κλαμμένες από την ταλαιπωρία που υφίστανται και στο τέλος τα πληρώνουν μόνοι τους. Ήθελα να πω ότι φέτος οι γεννήσεις ήταν 86.000, οι θάνατοι ήταν 120. Καταλαβαίνετε που πάμε, καταραίωμε, εξαφανιζόμαστε. Είχαμε 34.000 μείον, αρνητικό. Εγώ όταν ξεκίνησα ειδικότητα, είχαμε 150.000 τοκετούς, όπως είδαμε εκεί στο διάγραμμα. Το μικρόφωνο, παρακαλώ. Στο διάγραμμα. Και τώρα έχουμε φτάσει στις 86.000. Είναι και τα στοιχεία που μας έδειξε η κυρία Τραγάκη, το ισοζύγιο. Ναι. Λοιπόν, κάτι πρέπει να γίνει. Μάλιστα. Κάτι πρέπει να γίνει να βοηθηθεί ο κόσμος. Σας ευχαριστούμε. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Ευχαριστούμε. Ο κύριος, εσείς. Και το μικρόφωνο σε όλους. Ναι, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σπουδαία αυτή εκδήλωση που γίνεται. Παντελάτος υποπτέραρχος, εν αποστρατεία, συνταξιούχος δηλαδή. Παίρνω λιγότερα λεφτά από σας, κύριε καθηγητά. Τέλος πάντων, είπα το παράπονό μου τώρα. Για την κυρία Κουσία είναι η ερώτηση. Θα ήσασταν κατηγορηματικοί καταρχάς ότι το θέμα το δημογραφικό δεν λύνεται από το μεταναστευτικό. Μόνο ναι. Ήμουνα παρόν σε μία συνάντηση που είχε γίνει στο Εθνικό
στην Εθνική Στατιστική Υπηρεσία, η οποία είχε πει ακριβώς ότι ενδεχομένως το μεταναστευτικό να είναι η μοναδική δυνατότητα που έχουμε για την λύση του δημογραφικού. Η ερώτηση λοιπόν είναι, επειδή το αναφέρατε αρκετές φορές, ποιος είναι ο ικανός μετανάστης πρόσφυγας για σας, επειδή το αναφέρατε πολλές φορές. Καταρχήν, νομίζω ότι εδώ λήξαμε το θέμα μετανάστης και πρόσφυγας. Μιλάμε μόνο για τους μετανάστες, όχι για τους πρόσφυγες, πρόσφυγες σε πολύ λιγότερο βαθμό. Εγώ είπα για την κινητικότητα, δηλαδή οι άνθρωποι που αποφασίζουν να είναι ενημερωμένοι που θα πάνε και τα κράτη που τους δέχονται να είναι ενημερωμένες για τις ανάγκες που έχουν. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Για να ταιριάξουν. Δηλαδή μου λείπουν τόσοι και οι άνθρωποι που φεύγουν φερειπίν από την Ινδία για να πάνε στη Γερμανία ή πολλοί που περνάνε από εδώ με γνώμονα να πάνε στον Καναδά, δεν θέλουν να μείνουν εδώ, είναι αυτοί με τα περισσότερα προσόντα, όπως έγινε και με τους Σύριους. Γι' αυτό είπα ότι στην Ελλάδα μόνο το μεταναστευτικό. Έχει πρόβλημα όλη η Ευρώπη. Της λείπανε 35 εκατομμύρια ενεργός πληθυσμός εδώ και μερικά χρόνια, τώρα μπορεί να έχουν γίνει και παραπάνω. Είναι άνθρωποι από άλλες υπήρους, αλλά υπό προϋποθέσεις. Αυτό το είπα. Τώρα θέλουμε να το πούμε μεταναστευτικό, θέλουμε να το πούμε μόνο μεταναστευτικό. Δεν είναι το σωστό, γιατί κάνει και διάφορους άλλους συνειρμούς και ο κόσμος δεν είναι ενημερωμένος και φοβάται. Κατανοητό. Γεια σας. Λέγω Μαριάννα. Ναι, λέγω Μαριάννα Παπαμιχαήλ, είμαι από την Εθνική Αναλογιστική Αρχή που κάνουμε τις μελέτες για τις συντάξεις. Και θα ήθελα να πω πάρα πολύ σύντομα 2 λόγια για το ασφαλιστικό. Είναι μια πολύ δυσεπίλητη εξίσωση, γιατί από τη μία για να πετύχεις ανάπτυξη πρέπει να μειώσεις τις εισφορές και από τη στιγμή που μειώνεις τις εισφορές, γιατί είναι ένας φόρος και εισφορές, αυτομάτως οι ηλικιωμένοι θα πρέπει να πάρουν λιγότερα χρήματα για σύνταξη. Επομένως, πρέπει και ταυτόχρονα να μειώνεις τις εισφορές και να πετύχεις μια ανάπτυξη, ώστε να διευρύνεις την βάση των εισφορών που είναι περισσότεροι μισθοί, με περισσότερος κόσμος να δουλεύει και λιγότερη ανεργία. Οπότε αυτό είναι μια εξίσωση αρκετά δυσεπίλητη. Τώρα, τι έχει γίνει σε αυτή την κατεύθυνση. Οι μεταρρυθμίσεις που έχουν γίνει μέχρι τώρα έχουν εισαγάγει το δεύτερο πυλώνα ασφάλισης, ο οποίος έχει ατομικούς λογαριασμούς και μπορείς να μαζέψεις δικά σου χρήματα σε δικούς σου λογαριασμούς μακροπρόθεσμα. Δηλαδή, όσο πέφτει οι εισφορές, παραδείγματος χάρη, που θα πρέπει να υποχρεώνεσαι να δίνεις στον πρώτο πυλώνα, μπορείς κάποιες από αυτές τις εισφορές να τις κατευθύνεις σε ατομικούς λογαριασμούς. Τώρα, σε σχέση με αυτά που ακούμε εδώ πέρα, εγώ θα συμφωνήσω πάρα πολύ ότι η δημογραφική γύρανση είναι μία αναστρέψιμη και πρέπει να το κοιτάξουμε όλοι κατάματα, να το πιστέψουμε και να δούμε πώς μπορούμε να δουλέψουμε σε μια κοινωνία πιο ηλικιωμένη. Με πολιτικές διατήρησης στην αγορά εργασίας των ηλικιωμένων, εξειδίκευση, μεταεκπαίδευση και ενσωμάτωση βέβαια των προσφύγων. Τα δε επαγγέλματα τα οποία έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση των νέων είναι αυτά τα επαγγέλματα τα οποία σιγά σιγά θα εκλείψουν. Πιο πολύ θα υπάρχουν επαγγέλματα τα οποία έχουν να κάνουν με την εκπαίδευση των μεγαλύτερων και των ηλικιωμένων, για να μπορούν να πάνε και να προσφέρουν και υπηρεσίες στους υπερήλικες. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Το μικρόφωνο στην κυρία εδώ, παρακαλώ. Ένα ερώτημα, εν συντομία μόνο, παρακαλώ πάρα πολύ όλες οι απαντήσεις, γιατί θέλει πολλοί κόσμος να ρωτήσει και να μιλήσει. Ερώτημα ως προς το συνταξιοδοτικό, ασφαλιστικό, προς όλους το ερώτημα. Υπάρχει η δυνατότητα ο συνταξιούχος να μην συνταξιοδοτείται 20 χρόνια πριν από το πόσο προσδόκιμο ζωής βάσει των στατιστικών έχει, γιατί είναι η μοναδική λύση που αυτή τη στιγμή έχει και αύριο δεν ξέρει αν θα την έχει και πάλι είναι μια σύνταξη με την οποία μπορεί, δεν μπορεί να τα βγάλει εις πέρας, μπορεί να έχει το δικαίωμα να επιλέξει να κρατήσει τη σύνταξή του και ταυτόχρονα κατ' επιλογή να δουλέψει και να έχει μεμονωμένη απασχόληση, γιατί αυτή τη στιγμή πρέπει ή να διακόψει τη σύνταξη ή θα πρέπει να ξέρει και να διασφαλίσει ότι θα πληρωθεί κιόλας, γιατί δεν είναι και πολύ το σίγουρο και βέβαιο ότι θα πληρωθεί από την επαγγελματική πρόταση που έχει μια συγκεκριμένη ισχύ χρονικά εννοώ
και τον ενδιαφέρει. Για να μην πάω τώρα στην εθελοντική εργασία και την κοινωνική, γιατί θα πρέπει να έχουμε... Πολύ σύντομα, επειδή θέσατε το θέμα από τον τύπο των ύλων, ο 65 σήμερα στην Ελλάδα έχει ένα προσδόκιμο επιβίωση άλλα 20 χρόνια. Για να πάει 85, όπως τα λέμε σήμερα, πάει παραπάνω. Αυτό το οποίο δεν έχει γίνει είναι η ενσωμάτωση του ανθρώπινου και κοινωνικού κεφαλαίου της κοινωνίας που λέγεται πείρα και λέγεται τρίτη ηλικία μέσα στην παραγωγική διαδικασία. Όταν φτάνεις 65-67 χρονών σου λέει εδώ είναι η πόρτα έξω. Προσέξτε τώρα, περίπτωση πάνω σε αυτό το οποίο είπατε και συγχαρητήρια που είστε από την ασφαλιστική αρχή. Φανταστείτε τους συνταξιούχους οι οποίοι μπορούν να πληρώνουν την εισφορά τους. Να έχουν συμμετοχή, εισφορά από την εργασιακή τους απασχόληση. Αποκλείστηκε αυτό το πράγμα. Δεν επιτρέπει. Όλοι οι συνταξιούχοι οδηγούν ο ένας πίσω από τον άλλον στη Λεμιτόμο, στην Καροτίνα, στον αποκλεισμό. Θα μπορούσε να ενσωματώσει το κράτος όλη αυτή την εμπειρία, να ευρύνει την εισφορολογική βάση την οποία λέτε, ώστε οι συνταξιούχοι, οι εργαζόμενοι συνταξιούχοι, και αν θέλει να αφήσει το δημόσιο τομέα, μπορεί να αφήσει τον ιδιωτικό τομέα να δουλεύουν και να έχουν και εισφορές και να παίρνουν ένα κομμάτι της σύνταξης, μεμονωμένο, αλλά να έχουν τη δυνατότητα να αμείβονται. Εγώ δεν τολμώ να πω ότι κάνω οποιαδήποτε άλλη δουλειά ή άμα παίρνω εισφορές απ' έξω από μελέτες, γιατί θα μου κόψουν και τα 1.200 που είπα. Η ουσία είναι αυτό το οποίο είπα το πρώτο. Το δεύτερο, να πω πολύ σύντομα για τις εισφορές, ότι ένα μεγάλο κομμάτι είναι η ανισότητα στις εισφορές. Και η ανισότητα είναι ότι οι φτωχοί πληρώνουν περισσότερο από τους πλούσιους, γιατί οι πλούσιοι καταφέρουν και έχουν συμπληρωματική ασφάλιση και ξεφεύγουν. Άρα δύο είναι τα θέματα. Να αφήσουμε το κεφάλαιο και τη γνώση να ενσωματωθεί και να την αξιοποιήσουμε στην κοινωνία μας, πληρώνοντας και όλες τις εισφορές, και αυρύνεται έτσι η φορολογική βάση. Και το δεύτερο, κάτι έχουν να πούνε και συνταξιούχοι κιόλας, σαν γνώση, εμπειρία, κοινωνικό κεφάλαιο. Κυρία Ράγκα. Να προσθέσω σε αυτά που πολύ σωστά είπε ο κ. Φαντόπουλος, το γεγονός ότι έχουμε μια πολύ μεγάλη μερίδα του πληθυσμού η οποία θέλει να απασχοληθεί, αλλά υπάρχουν αντικίνητρα και από τη δική τους την πλευρά και από την πλευρά των εταιριών και των εργοδοτών να τους προσλάβουν. Το ένα είναι το κομμάτι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι δεν υπάρχουν ευέλικτες μορφές εργασίας. Αν θέλει κάποιος να δουλέψει, παραδείγματος χάρη, part-time, δεν μπορεί εύκολα να το κάνει. Και συγχρόνως έχουμε και το κομμάτι ότι επειδή υπάρχουν πάρα πολύ έντονα στερεότυπα στους εργοδότες και γενικότερα στην κοινωνία, όταν κάποιος το βιογραφικό του γράψει την ηλικία του, αυτόματα το βιογραφικό του δεν θα αξιολογηθεί. Να πω απλά να μην περάσει καν από συνέντευξη. Και αν δεν τη γράψει, γιατί υποτίθεται ότι είναι discriminatory αυτό και δεν τη... Ναι. Δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Την ώρα που θα πάει να τον δει, θα του πούνε δεν έχουμε ανάγκη. Ακριβώς. Και ένα ακόμα σημείο το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι τα μεγαλύτερα, ακριβώς λόγω αυτής της κατάστασης και λόγω των μη δυνατοτήτων που δίνονται στα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, 50+, όχι ακόμα μεγαλύτερες, έχουμε πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων στην αυτοαπασχόληση. Δεν έχουν δυνατότητα να κάνουν κάτι άλλο, άρα πρέπει να βρουν κάτι να κάνουν. Πολύ συχνά, παραδείγματος χάρη, ένας δάσκαλος θα κάνει ιδιαίτερα παραοικονομία. Ένας άλλος θα δουλέψει ως σύμβουλος γιατί είχε κάποια γνώση και ούτω καθεξής. Υπάρχουν όμως και ένα τεράστιο κομμάτι το οποίο ξεκινάει η αυτοαπασχόληση χωρίς την κατάλληλη εκπαίδευση. Μάλιστα. Και θα μιλήσω τώρα για ένα κομμάτι ψηφιακού αναλφαβητισμού. Ζούμε σε μια κοινωνία η οποία ψηφιακά πηγαίνει με τρελούς ρυθμούς. Με ένα κομμάτι πληθυσμού, 40% άνω των 50, να μην έχει τις βασικές γνώσεις ψηφιακών δεξιοτήτων και στα 65 και άνω το ποσοστό φτάνει στα 80%. 2008 αυτά τα νούμερα, έτσι. Πώς περιμένουμε λοιπόν αυτό το κομμάτι του πληθυσμού, όση διάθεση και να έχει και όσο χρόνο και να έχει, να ενταχθεί στην εργασία. Πρέπει να δουλέψουμε και εκεί. Το κομμάτι των επιχειρήσεων επενδύει σε αυτές τις ηλικίες. Εννοώ όχι ως εργατικό δυναμικό, γιατί το περιγράψατε απολύτως ότι όχι καθόλου δεν επενδύει, ίσα-ίσα τους απομακρύνει. Αλλά μπορεί το επιχειρήν να βρει εδώ πέρα έδαφος, έτσι ώστε να παρακινήσει και άλλους τομείς.
Νομίζω ότι η κυρία Κουσία θα μπορούσε να αναφερθεί πολύ εκτεταμένα σε σχέση με μένα σε αυτό. Παρ' όλα αυτά, να πούμε ότι εμείς βλέπουμε ότι η κατάρτιση πρέπει να ξεκινάει από πολύ νωρίτερα. Δηλαδή, μέσα σε μια επιχείρηση ο εργαζόμενος από τα 40-45 θα πρέπει ήδη να αρχίζει από την ίδια την επιχείρηση να προσαρμόζεται στους νέους ρυθμούς, στις νέες τεχνολογίες, στις νέες γνώσεις που χρειάζεται, έτσι ώστε η γνώση του και η εμπειρία του να μπορούν... Αρκεί να έχει και το περιθώριο, βέβαια, όλα αυτά να τα κάνει. Ναι, αν μιλάμε για εταιρείες, συνήθως έχουν το περιθώριο. Μιλάω για τη θέση του εργαζομένου. Για τον εργαζόμενο. Εγώ μιλάω για την εταιρεία η οποία... Εγώ μίλησα για τον εργαζόμενο, γι' αυτό. Άρα το ίδιο λέμε. Η εταιρεία θα μπορούσε να δει τις προκλήσεις που ανοίγονται από τη δημογραφική γύρανση σαν ένα κομμάτι εταιρικής υπευθυνότητας, εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Έτσι όπως έχουμε δει τον πολιτισμό και το περιβάλλον, έτσι να δει την επένδυση στο ανθρώπινο κεφάλαιο. Είναι τραγικό το ότι οργανώσεις σαν και τη δική μας, όταν κάνουμε αιτήσεις για χρηματοδοτήσεις, θεωρούμαστε μη σεξι. Συγγνώμη, νιώθω άσχημα για τη Λίζα, αλλά θέλω να πω αυτό. Γι' αυτό αναστέναξα. Είμαστε υποκριτική κοινωνία. Είτε το παραδεχόμαστε, οι πράξεις μας αυτό λένε. Άλλα λέμε εδώ καθήμενοι, άλλα λέμε όταν είμαστε ακροατήριο, άλλα πάμε και κάνουμε όταν ψηφίζουμε. Και αυτοί που τους ψηφίζουμε, άλλα κάνουν όταν βγαίνουν. Αν δεν το καταλάβουμε αυτό το πράγμα και δεν αποφασίσει ο καθένας μόνος του, πρώτον να πει ότι το 2020 που είμαι στην Ελλάδα, έχω την ευθύνη του εαυτού μου για τις πράξεις, ανεξάρτητα που ζω σε ένα κράτος που δεν έχει βάλει το σωστό πλαίσιο, το rule of law δεν υπάρχει, οι υποδομές δεν είναι όπως πρέπει για να βοηθάνε τις μονογονεϊκές, οι φόροι δεν είναι ανταποδοτικοί. Πέρα από αυτό, επέτρεψε μου, Βενετία, το ερώτημα, γιατί ετέθη κατά κάποιο τρόπο και η ευθύνη των επιχειρήσεων. Υπάρχει πεδίο για επιχειρήν. Η εταιρική κοινωνική δράση είναι δεδομένη, ένας πυλώνας που μπορεί να ανοίξει. Επιχειρηματική δραστηριότητα σε αυτό το τομέα περαιτέρω μπορεί να αναπτυχθεί. Π.χ. είναι ο ιατρικός τουρισμός. Π.χ. είναι κάπως λίγο ευρύτερα ο πιο στοχευμένος τουρισμός. Άλλοι τομείς υπάρχουν, άλλες κατηγορίες υπάρχουν. Με συγχωρείτε, αλλά όταν πάρω απόφαση σαν άτομο, δεν είναι που να τους στρέψουμε, γιατί μέχρι να τους στρέψουμε και να μάθουν θα έχουν αλλάξει πάλι τα ζητούμενα. Ο κάθε άνθρωπος πρέπει να βοηθηθεί, να καταλάβει ότι η διαβίου μάθηση δεν τελειώνει στα 22, στα 28 ή στα 35. Δικό μας θέμα είναι αυτό. Το διαδίκτυο μας το έκανε και φθηνό. Δηλαδή τα διάφορα δεν είναι... Και όταν στις εταιρείες πάλι το αναγάγουμε σε εταιρική κοινωνική ευθύνη, εγώ βγάζω φλίκτενες. Δεν είναι το ίδιο πράγμα εταιρική κοινωνική ευθύνη γενικά, που όλο το non-financial reporting αναδομείται πανευρωπαϊκά και έχει βγει στη διαβούλευση. Είναι προς όφελός μου ως εταιρεία να έχω ένα blended match μεταξύ των 5 γενεών μέσα. Να έχω δηλαδή και την εμπειρία και την καινοτομία κτλ. Αλλά δεν είναι μόνο το κράτος που δεν έχει τις δομές. Μάλιστα. Αμέσως μετά σας ακούμε, επειδή περιμένει αρκετή ώρα. Ναι. Ένα από τους ιδρυτικούς μέλους του 50 και Ελλάς και ασχολούμαι πολλά χρόνια με το θέμα της τρίτης ηλικίας. Έχετε καλύψει εν μέρη κάποια από τα θέματα, όπως η έλλειψη χρόνια της εκπαίδευσης μετά το 30, δεν υπήρχε. Αλλά μια άλλη ερώτηση που με έχει προβληματίσει. Έχει τουλάχιστον 400.000 Έλληνες στο εξωτερικό αυτή τη στιγμή. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα αυτό που συμβαίνει. Συμβαίνει στην Βουλγαρία, στη Ρωμανία κλπ. Όπου η μισθή είναι χαμηλή, φεύγουν. Αλλά είναι μια άλλη ερώτηση. Εδώ και πολλά χρόνια η Ελλάδα είχε χαμηλή θέσεις εργασίας σχετικά με τον πληθυσμό. Έχουμε θέσεις εργασίας, δημιουργούμε αρκετές θέσεις εργασίας εκτός του δημόσιου. Έτσι. Λοιπόν, να απαντήσω. Φαντάζομαι ότι κοιτούσε σε μένα. Παρακαλώ.
Θέσεις εργασίας έχουμε και μένουν ανοιχτές, διότι δεν έχουν τις δεξιότητες οι άνθρωποι να καλύψουν αυτές τις θέσεις. Παράλληλα όμως, δεν έχουμε και θέσεις για τους τόσους μηχανικούς που παράγουμε, ας πούμε. Δηλαδή, είμαστε νούμερο 1 παγκοσμίως στην παραγωγή μηχανικών, αλλά δεν έχουμε ούτε εργοστάσια, ούτε αντίστοιχες δομές για να τους εκπαιδεύσουμε. Έχουμε λοιπόν μια αναντιστοιχία ανάμεσα σε αυτούς που παράγουμε και ανάμεσα σε αυτούς που ζητάει η ελληνική αγορά εργασίας. Το ΣΕΝΤΕΦΟΠ είχε κάνει και κάνει συνέχεια μελέτες για το τι είδους ανθρώπους θέλουμε για να μπουν στην ελληνική αγορά εργασίας, να γίνουν και παραγωγικότεροι, γιατί καταλαβαίνετε ότι μια εταιρεία που δεν μπορεί να βρει όσους τους λείπουν, μειώνει από την παραγωγικότητά της. Πάνω από το 50% των θέσεων για να καλυφθούν στις ελληνικές εταιρείες, δεν μιλάω για το δημόσιο, είναι άνθρωποι με μεσαία προσόντα. Τι σημαίνει με μεσαία προσόντα? Καταρχήν να ξέρουν πολύ καλά ελληνικά και αγγλικά και να μην είναι λειτουργικά αναλφάβητοι, που θα το έχετε διαβάσει στις εφημερίδες. Δεν ξέρουμε και δεν μπορούμε να καταλάβουμε ένα κείμενο και δεν ξέρουμε να κάνουμε και πρόσθεση. Να έχουμε ψηφιακές δεξιότητες, αυτό δεν πας στο φεγγάρι με το να ξέρεις ψηφιακές δεξιότητες, απλώς γίνεσαι πιο παραγωγικός στη δουλειά σου. Αυτά όσο να μπορούμε να επικοινωνήσουμε γραπτά και προφορικά, να έχουμε κριτική σκέψη και ομαδικό πνεύμα. Αυτά δεν τα έχουμε και οι επιχειρήσεις μένουν πίσω. Σε γενικές γραμμές, δεν είναι το 100%. Αλλά έχουμε αναντιστοιχεία προσόντων. Γι' αυτό θέσεις εργασίας όμως. Συγγνώμη, το μικρόφωνο στον κύριο, παρακαλώ πολύ, εκεί εντωμεταξύ. Μέχρι να το πάρει ο κύριος, θέσεις εργασίας σημαίνει ανάπτυξη, σημαίνουν επενδύσεις. Η μεγαλύτερη αποεπένδυση που έγινε στη χώρα μας ήταν το ανθρώπινο κεφάλαιο, κυρία Μεστανέου, στα 400.000 νέοι φοιτητές μας, άτομα που φύγαν στο εξωτερικό, και το κράτος επένδυσε με τη γνώση σε αυτούς. Ακριβώς. Και αυτή η επένδυση έφυγε έξω. Να κάνω ένα μικρό σχόλιο σε αυτό όσον αφορά στα επαγγέλματα και να το συνδέσω λίγο και με το μεταναστευτικό, έτσι σαν τροφή για σκέψη για όλους μας. Ο τομέας της φροντίδας έχει έλλειψη προσωπικού. Αν δεν υπήρχαν αυτή τη στιγμή οι γυναίκες μετανάστριες, οι οποίες δεν είναι εκπαιδευμένες και ούτω καθεξής, θα ήθελα να ξέρα πώς θα καλύπταμε σαν χώρα αυτή την τεράστια ανάγκη, την οποία πολύ πιθανόν θα έπρεπε να έρθουν να καλύψουν οι γυναίκες που δεν θα μπορούσαν να εργαστούν, ή οι οικογένειες εν γέννη. Το θέτω απλά σαν ένα θέμα, το οποίο είναι τεράστια η ανάγκη για ανθρώπινα δυναμικό σε αυτό το τομέα και θα γίνει ακόμα μεγαλύτερη με βάση το δημογραφικό. Οι μετανάστες από την Πολωνία είναι οι τεχνικοί που λείπουν, που γύρισαν πίσω με την κρίση, ενώ είχαν έρθει την προηγούμενη δεκαετία, είναι αυτοί που έφυγαν και δεν έχουν τα εργοστάσια τεχνικούς. Σας ακούμε. Γεια σας, Αλέξανδρος. Ένα ζήτημα που νομίζω είναι σημαντικό είναι και πώς είναι οι πόλεις. Δηλαδή, όταν μητέρα δεν μπορεί να κυκλοφορήσει με το καρότσι στα πεζοδρόμια ή να μπει στο λεωφορείο μέσα, πώς θα αποφασίσει να κάνει παιδιά? Αλλά ακόμη και πιο αναταρχιαστικό για μένα είναι, πες ότι δουλεύει ένας 70 ετών. Αν έχει πρόβλημα στην οδήγηση, μετά αυτός που θα τρακάρει δεν θα είναι μόνο δικό του πρόβλημα, αλλά και των υπολείπων. Επομένως, αν δεν προσφέρεις μια πόλη στην οποία να κυκλοφορούν όλες οι ηλικίες με άνεση, δεν μπορεί να λειτουργήσει, νομίζω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος εδώ. Η κυρία εδώ. Στη δεύτερη. Κατερίνα Μόλο, εκπαιδευτικός. Ωραία. Και αμέσως μετά ο κύριος, γιατί περιμένει πολλή ώρα. Σας ακούμε. Εγώ. Ναι. Εγώ θέλω να δείξω μια διαφορετική οπτική προσέγγιση που έχω στο κομμάτι της υπογεννητικότητας. Μιλάω ως εκπαιδευτικός. Στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση έχω επαφή με τα παιδιά της εφηβείας, οπότε θα σας πω το εξής. Για να βρίσκομαι εγώ σήμερα εδώ, η γιαγιά μου στην κατοχή έκανε 5 παιδιά. Στην κατοχή, πόλεμος. Χωρίς να σκεφτεί επιδοματική πολιτική, χωρίς να σκεφτεί για καροτσάκια, για βρεφονιπιακούς σταθμούς. Απλά αγαπούσε τα παιδιά. Νομίζω λοιπόν ότι στο κομμάτι του δημογραφικού προβλήματος
Η λύση πρέπει να είναι αλλού. Πρέπει να εμπνεύσουμε τα παιδιά μας, πιστέψτε με σε αυτό που σας λέω, στο να αντιληφθούν τη σημασία της οικογένειας. Γιατί σήμερα τα στρέφουμε καλώς ή κακώς, εγώ είμαι σε λύκειο, οπότε σας μεταφέρω λίγο το κλίμα σήμερα που μιλάμε. Είμαστε μετά τα Χριστούγεννα και βασικά η τρίτη λυκείου δουλεύει σαν τρελή να δώσει πανελλήνιες, να πιάσει 18.000 μόρια για να μπορέσει να δώσει στη νομική, να περάσει νομική, να περάσει οικονομικά, λογιστική και δεν ξέρω τι άλλο. Πού θα περάσουν σε αυτή τη σχολή και μετά από 4 χρόνια πείτε μου τι θα κάνουν αυτά τα παιδιά. Συγγνώμη να κάνω ένα ερώτημα, γιατί ούτε μητέρα είμαι, ούτε εκπαιδευτικός είμαι. Ναι. Άρα εσείς έχετε σαφώς καλύτερη εικόνα, γνώση Είμαι και μαμά 3 παιδιών. και εμπειρία και να τα χαίρεστε. Το γεγονός ότι δεν έχουν εξασφαλισμένη εργασία δεν οδηγεί ή δεν κινδυνεύει να μας οδηγήσει στο άλλο άκρο, με μία προσέγγιση μόνο, και το λέω πολύ προσεκτικά, γιατί δεν προς Θεού δεν θέλω να πω ότι δεν πρέπει να επιστρέψουμε, να υπενθυμίζουμε την αξία της οικογένειας κτλ. Ωστόσο, συγκριτικά με την θέση της γυναίκας και του νέου, του γονέα ευρύτερα, άνδρα ή γυναίκα στην κατοχή, σε σχέση με το σήμερα, που έχει το δικαίωμα να σπουδάσει, έχει το δικαίωμα να εργαστεί και καταλήγει να είναι πολυτέλεια και το να μπορέσει να σπουδάσει όπου περάσει και το να εργαστεί, άρα να βρει θέση εργασίας. Βασική όμως προϋπόθεση, αν θέλει να κάνει οικογένεια. Όχι. Έχουμε βάλει λανθασμένα πρότυπα, για τα οποία δεν μιλήσετε καθόλου. Δεν έχουμε προλάβει, γι' αυτό θα μας το επιτρέψετε στη συνέχεια να το κάνουμε. Ναι. Ωραία. Τα λέω Απλά γρήγορα. πώς θα κάνει οικογένεια χωρίς δουλειά? Βασικά οι νέοι μας σήμερα δεν σκέφτονται το κομμάτι της οικογένειας. Γιατί σκέφτονται σπουδές, μεταπτυχιακό, θα κάνω και ένα δεύτερο, θα βγω στο εξωτερικό, θα, και το θα τους κάποια στιγμή τους έχει φτάσει στα 40. Μετά δεν το θέλουν. Κατεψυγμένα εκεί, να έχει και δουλειά ο κύριος με την εξωσωματική. Που σημαίνει ότι... Αυτό, συγγνώμη, αλλά είναι ρατσιστικό. Συγγνώμη, με όλο το σεβασμό. Γιατί υπάρχουν αρκετοί νέοι, ή όχι τόσο νέοι, όσο και... Μου επιτρέπετε να μιλήσω κι εγώ ελεύθερα, να είμαι κομιλφό ή να μιλήσουμε τώρα ρεαλιστικά. Αλλά υπάρχει ένας πάρα πολύ μεγάλος αριθμός και νέων γυναικών, αλλά και ανδρών, γιατί δεν εξαρτώνται όλα από τη γυναίκα, γιατί στο κάτω-κάτω δεν γεννάει μόνη της το παιδί. Διαδικαστικά το γεννάει, αλλά δεν προκύπτει μόνο του το παιδί, από τη γυναίκα μόνη της εννοώ. Λοιπόν, άρα κάπου υπάρχει μία... Δεν ξέρω αν είναι πίεση, υπάρχει σίγουρα μία κατάσταση, μία παραδοχή, ότι αυξάνεται η ηλικία της μητέρας, όταν θα γίνει μητέρα, από μία σειρά παραγόντων που περιέγραψε πολύ σωστά η κυρία Κατερίνα. Έχει δίκιο η κυρία Κατερίνα. Υπάρχει και η περίπτωση της γυναίκας όμως, που δεν μπορεί, για να πούμε ότι πηγαίνει στα κατεψυγμένα. Δεν μου άρεσε αυτή η έκθεση. Δεν άκουσες αυτό. Και μπορεί για άλλους λόγους να έχει επιλέξει αυτή τη μέθοδο. Με παρεξήγησες. Δεν είπα την εξωσωματική. Επειδή μπορεί να μας ακούνε γυναίκες όμως που την έχουν επιλέξει αυτή τη μέθοδο, καλό είναι να το αποσαφηνίσουμε. Το τι θα επιλέξει ο καθένας, πώς και πότε. Δεν είμαι εγώ αυτή και να το κρίνω. Εγώ απλώς, επειδή συμφωνώ με αυτά που είπε η κυρία Κατερίνα, ότι έχουμε βάλει πολλές φορές άλλα πρότυπα και αφήνουμε πίσω όλα αυτά που σου λέει η οικογένεια. Από την άλλη, φυσικά όταν δεν έχεις λεφτά, πώς με τον άντρα σου ή το φίλο σου θα αποφασίσεις να κάνεις παιδιά? Εγώ για πλάκα το είπα ότι το αμελούν και θεωρούν ότι μπορείς να το καταψύξεις με την έννοια άνθρωποι που μπορούν. Αυτό είπα. Αν παρεξηγήθηκα, ζητώ συγγνώμη, φυσικά. Άμα δεν μπορείς και δεν κάνεις, θα βρεις έναν άλλο τρόπο. Δεν εννοώ αυτό. Από την άλλη, ξέρουμε ότι στην ελληνική οικογένεια έχει, αντί να φεύγουνε, όπως φεύγουνε στα άλλα κράτη, γιατί η ζωή τους ανοίγεται μπροστά, μένουνε παιδιά 35 και χρονών στο σπίτι, γιατί οι μισθοί που παίρνουν δεν μπορούν να ζήσουν. Ακόμα χειρότερα, έχουν ξαναγυρίσει στο σπίτι. Έχουν ξαναγυρίσει στο σπίτι, ξαναγύρισαν, άρα ήρθαν στην οικογένεια. Άρα πώς θα κάνουνε παιδιά αφού δεν μπορούν ούτε από το σπίτι Κύριε Δημόπουλε, νομίζω ότι είναι στη κουλτούρα... έχετε οικογένεια?
Όχι, είμαι μικρός ακόμα, είμαι 24. Γιατί σπουδάζετε? Ναι, αλλά είναι στα άμεσα πλάνα μου. Δηλαδή, Θέλω να παντρευτώ, θέλω να κάνω οικογένεια. Αυτό θέλω να πω ότι... είναι κάτι το οποίο το σκέφτεστε προς Θεού, δεν αφορά προσωπική Αντιλαμβάνομαι. ερώτηση, αλλά είστε ένα παράδειγμα αμέσως μετά το Λύκειο που έδωσε πανελλαδικές, πέρασε στη σχολή που ήταν του ενδιαφέροντός σας. Φαντάζομαι είστε 24, νοσηλευτική, ναι. Το αμέσως επόμενο βήμα είναι η οικογένεια. Η αναζήτηση δουλειάς και το να εξασφαλιστώ είναι το πρώτο βήμα για να κάνω οικογένεια. Αλλά αυτό που θέλω να σχολιάσω είναι ότι η κουλτούρα του Έλληνα είναι οικογένεια. Είμαστε λαός που μας αρέσει η οικογένεια, μας αρέσει η μάσοξη, μας αρέσει να είμαστε πολλοί. Είναι η κουλτούρα μας τέτοια. Οπότε, μακροπρόθεσμα, ναι, το θέλουμε αυτό. Το θέμα είναι ότι μπορούμε να έχουμε τους πόρους για να συντηρηθούμε. Ένας νέος στην ηλικία μου σήμερα, στα 24, έχει λεφτά για να συντηρήσει τον εαυτό του πρώτα. Το επόμενο βήμα είναι να βρει μια στέγη. Και πολύ μετά είναι το παιδί. Πόσο μάλλον τα πάνω από 2 παιδιά. Πού έχει φτάσει περίπου ηλικιακά? Μακριά. Ωραία, εντάξει. Άρα λέμε το ίδιο. Εδώ να πούμε, όχι, δεν είναι μόνο βάση επιλογής, ότι προσανατολίζεται ο νέος σήμερα από την οικογένεια. Φυσικά. Άμα μου επιτρέπετε, υπάρχουν αρκετές μεταπτυχιακές φοιτήτριες στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, οι οποίες ορισμένες από αυτές δουλεύουν στον ιδιωτικό τομέα. Ολημερείς στον πόλεμο, το βράδυ καραούλι, από το πρωί από τις 8 μέχρι τις 9 η ώρα το βράδυ. Και ήρθαν μερικές και μου είπανε ότι έφυγα από καλοπληρωμένες δουλειές του ιδιωτικού τομέα για να κάνω παιδιά, κύριε καθηγητά. Ναι. Αλήθεια είναι. Δεν είναι όλοι όμως. Ναι, αλλά αυτό δείχνει ότι δεν είπε κανείς ότι δεν είναι η αλήθεια. εξαιρετική πίεση την οποία νιώθουν, ναι μεν στην συμμετοχή στην αγορά εργασίας, αλλά όχι στην εξουθενωτική αγορά εργασίας, η οποία δεν σου επιτρέπει να κάνεις την οικογένεια. Ναι, αν γυρίσουμε στο ότι ο ένας συμφιλιώσουμε την αγορά εργασίας, την εργασία με την οικογένεια και εκείνη. Ναι, βέβαια. Και τον εργαζόμενο νέο με τους συνταξιούχους, που ένας αντιστοιχεί σε 3 επίσης. Ωραία. Γιατί αυτή είναι η αναλογία. Περιμένετε πολλή ώρα, σας ακούμε. Ναι, κατά σύμπτωση, η τοποθέτηση της κυρίας Κατερίνας, παρεμπιπτόντως να σας ζήσουν τα 3 παιδάκια, επικαλύπτεται πολύ με αυτό το οποίο είχα στο μυαλό μου να πω. Ουσιαστικά είναι αυτό, για το ποσοστό του πληθυσμού σε παραγωγική ηλικία που έχει τη δυνατότητα να κάνει δεύτερο ή ενδεχομένως και τρίτο παιδί, για να μην αναλωνόμαστε μονάχα στο να επιζητούμε στο τι θα μπορούσε να κάνει το κράτος για μας, όπου σίγουρα είναι πάρα πολλά και αυτά που θα μπορούσε να κάνει και πολύ λίγα αυτά που πράγματι κάνει. Νομίζω ότι υπάρχει πράγματι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων οι οποίοι προκειμένου να προχωρήσουν στο να κάνουν ένα δεύτερο ή τρίτο παιδί, και δεν βγάζω τον εαυτό μου από αυτή την κατηγορία που περιγράφω τώρα, έχουν στο μυαλό τους να το έχουν διασφαλισμένα κάποια πράγματα τα οποία σε άλλες κοινωνίες θεωρούνται υπερβολικά. Είτε εξαιρετικές σπουδές, define εξαιρετικές, δεν ξέρω, είτε μία στέγη από σήμερα για τα επόμενα 30 χρόνια που τότε ίσως να την χρειαστεί, είτε, εν πάση περιπτώσει, 1002 άλλα πράγματα. Και σε αυτό επάνω νομίζω ότι θα είχε έτσι αξία να ακούσω κάποιο σχόλιο που ίσως να είναι περισσότερο κοινωνιολογικό και λιγότερο, ας πούμε, πρακτικό. Και μία, αν μου επιτρέπετε, πολύ μικρή έτσι, τοποθέτηση. Άκουσα τον κύριο στο ξεκίνημα της κουβέντας του που έκανε αναφορά σε ένα αρχαιοελληνικό ρητό για την αξία της μετρησιμότητας των μεγεθών. Προσωπικά και εγώ είμαι λάτρης των αριθμών πολύ. Ωστόσο, στο κομμάτι της αναπλήρωσης, τέλος πάντων, του πληθυσμού μέσω του μεταναστευτικού ρεύματος, κάποια στιγμή, ίσως και αθελά του κανείς, έγινε ένας παραλληλισμός σχετικά με το κομμάτι το μεταναστευτικό που γνώρισε η Ελλάδα τη δεκαετία του 20. Νομίζω ότι δεν μπορεί να γίνει καμία σύγκριση, απολύτως, διότι μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είχαν επεδομένη ελληνική εθνική συνείδηση και νομίζω ότι οποιαδήποτε σύγκριση είναι εντελώς άστοχη. Αυτό, δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλετε να πείτε κάτι, γιατί σας ακούω, η κυρία πίσω σας. Εσείς, εσάς μιλάω. Ναι. Όχι, επειδή σας ακούμε. Ναι, ωραία. Ναι, καλά κάνετε. Μπορώ να κάνω ένα σχόλιο σε αυτό. Θα ήθελα, αν έχουμε τη δυνατότητα, να θέλετε να μιλήσετε.
Ελάτε. Είχατε ένα slide το οποίο είχε τις γενιές, το Baby Boomers και το Generation Ναι, X μπορούμε και να το ούτω δούμε. καθεξής αυτό. Εδώ. Θα ήθελα απλά να πω σε αυτό το σημείο, ως με ένα μέρος απάντησης σε αυτό το οποίο είπατε, ότι αυτές οι γενιές οι οποίες είναι από τη γενιά των σημερινών 65-70 που είναι οι Baby Boomers, μέχρι στη γενιά Generation Z που είναι οι σημερινοί πολύ νέοι, έχουν ζήσει τελείως διαφορετικές καταστάσεις και είχαν και έχουν τελείως διαφορετικά ιδεώδη. Αυτό αυτόματα έχει δημιουργήσει και τελείως διαφορετικές συμπεριφορές κατά τη διάρκεια της ζωής τους. Η γενιά που αυτή τη στιγμή καλείται να κάνει παιδιά, που είναι η Generation X ουσιαστικά και οι Millennials, αυτή είναι από ας πούμε 35 μέχρι 50, να το πω έτσι πολύ χοντρά, έτσι, στο περίπου, έχει ζήσει μία εποχή ευμάρειας, μία εποχή που έρεαν τα χρήματα και άρα στη δική τους καθημερινότητα είναι πολύ δύσκολο να λιγοστέψουν αυτά τα χρήματα από την προσωπική τους καθημερινότητα και να τα δώσουν στην οικογένεια. Αυτό αυτόματα λειτουργεί σαν ένας μικρός ανασταλτικός παράγοντας στους νέους για να μπορέσουν να μπουν σε μια τέτοια διαδικασία. Άρα, ουσιαστικά τι κάνουν? Να δουλέψουν, να βγάλω περισσότερα λεφτά, έτσι ώστε ούτε εγώ να στερηθώ, αλλά και να κάνω την οικογένεια και να δώσω στα παιδιά μου. Σε αντίθεση με την παλιά γενιά ή και με την ακόμα νεότερη, που η σημερινή νεολαία, ρωτώντας, δεν ξέρω αν στην Ελλάδα έχει γίνει κάποια έρευνα, στην Αμερική έχω διαβάσει τη συγκεκριμένη, βλέπουμε τα παιδιά τα οποία μιλάνε για την ελευθερία, θυμίζουν δηλαδή μια γενιά των baby boomers, που εκεί είχαμε τα παιδιά των λουλουδιών, την λίγο πιο ελεύθερη σεξουαλική προτίμηση και ούτω καθεξής. Αυτό λοιπόν αυτόματα δημιουργεί είτε εμπόδια, είτε δίνει τη δυνατότητα στους ανθρώπους να σκέφτονται διαφορετικά την οικογένεια και το τι θέλουν να στερηθούν ή όχι. Έτσι, μια μικρή απάντηση. Να πω ότι η κρίση, μην ξεχνάμε, γιατί αναφέρεστε σε μια ομοιογενή κουλτούρα, Έλληνες. Με αναβαθμισμένο, μάλιστα, οι Σμυρνιές είχαν πολύ αναβαθμισμένη την αντίληψη της καθαριότητας, της οικογένειας, της συνέπειας, της εργασίας και συνέβαλαν στην ελληνική κοινωνία, στην ανάπτυξη. Είχαμε 6 με 8% ρυθμούς ανάπτυξης ετησίως. Τώρα έχεις ένα ετερόκλητο κίνημα, το οποίο δεν θέλει να ενσωματωθεί. Και συγκεκριμένα προσπαθεί με κάθε τρόπο να επιβάλλει δικές του αντιλήψεις θρησκευτικές, μειωτικές, κουλτούρας, άποψης και ούτω καθεξής. Αναφέρεστε συγκεκριμένα... Ναι, στο προσφυγικό το οποίο λέγαμε. Ναι, αλλά δεν θα ήθελα να μείνω σε αυτό. Δηλαδή. Ναι, κοιτάξτε, οι Σύριοι είναι πάρα πολύ λίγοι. Άμα δούμε τη σύνθεση και έχουμε κάνει αναλύσεις... Πού αναφέρεστε, για να καταλάβουμε, πέρα από το θρησκευτικό, πού υπάρχει το ετερόκλητο στοιχείο? Υπάρχει ένταξη στην κοινωνία, υπάρχει όλοι, δηλαδή, ένα μεγάλο ποσοστό των προσφύγων είναι Αφγανοί, είναι Αιγύπτιοι, είναι από την Αφρική, με ετερόκλητα πολιτιστικά, ανθρωπιστικά και θρησκευτικά... Από την Αφρική, πάντως, μιας και το θίξατε, επειδή έχουμε κάνει διαλόγους, ειδικά για την αφρικανική κοινότητα στην Αθήνα κιόλας, δεν είναι καινούρια καινούρια τάση, τα μεταναστευτικά ρεύματα, αλλά έχουν ενσωματωθεί. Καλά, έχουν ενσωματωθεί, δεν σημαίνει ότι έχουν γίνει αποδεκτοί, βέβαια. Έχουν όμως... Όχι, κύριε Φαντόπουλε, να κάνουμε διάλογο, μιας και αναφέρεστε στην Αφρική. Ωραία. Κοιτάξτε, οι Αφρικανοί... Επειδή γενναίες γενναιών έχουν έρθει και κατά το παρελθόν. Ναι, αλλά ορισμένες από τους πρόσφυγες της Αφρικής έχουν αυτό που είπαμε προσαρμοστικότητα, σεβασμό, αντίληψη, συμμετοχή. Που ένα μεγάλο ποσοστό των προσφύγων, τις οποίες έχουμε στα κάμπς και οι οποίοι έρχονται με τις βάρκες από την Τουρκία, ζητούν, επιβάλλουν και διεκδικούν, τους δίνεις το φαγητό το μεσημέρι και το πετάει. Και κοστίζει το φαγητό ένα μεγάλο ποσοστό. Έρχονται στο σύστημα υγείας και απαιτούν. Άμα πάτε στα εξωτερικά ιατρεία, στο Σκυλίτσιο και σε όλα τα άλλα και παλιότερα που ήταν και στα Γιάννενα, θα δείτε γυναίκες οι οποίες θέλουν να γεννήσουν και γυναικολόγια, οι οποίες έρχονται και βάζουν ένα έξτρα βάρος
στη χώρα μας. Δεν λέω να μην προσφέρεις υπηρεσίες. Το ανθρωπιστικό στοιχείο είναι σημαντικό και θα πρέπει να προσφέρουμε πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και θα πρέπει να προσφέρουμε υπηρεσίες υγείας. Μην παραξηγηθούμε. Αλλά το γεγονός ότι έρχομαι εγώ συγκεκριμένα στην Ελλάδα για να διεκδικήσω, να γεννήσω, παρακαλώ πολύ επιβεβαιώστε, ή όπως καρκινοπαθείς οι οποίοι είναι δαπανηρότατες οι θεραπείες αυτές και επειδή εδώ πέρα εμείς τους δίνουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, ένα 30% το οποίο πηγαίνει αυτή τη στιγμή σε δαπανηρές φαρμακευτικές θεραπείες που είναι ένα μεγάλο κομμάτι των προσφύγων. Ωστόσο, υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό που θέλει να ενσωματωθεί και δεν μπορεί. Να κάνω, ναι, κυρία Τρακάκη, να κάνω μια ερώτηση. Κύριε Φαντόπουλε, δηλαδή τι να κάνουμε, κλείσουμε τα σύνορα? Όχι. Προσέξτε. Πρώτα απ' όλα είναι ο ορθολογισμός. Ο ορθολογισμός σημαίνει ότι όταν αυτό το μπουκάλι το νερό, όταν αυτή τη θεραπεία τη δίνω σε ένα άτομο, τη στερώ από κάποιον άλλον. Είναι ένας προϋπολογισμός που έχουμε. Άρα θα πρέπει να καταλάβουμε να είμαστε ορθολογικοί και να συμπεριλάβουμε, βέβαια, να μου εξηγήσει και να αποφασίσω σε ποιο ποσοστό θα είμαι φιλάνθρωπος και σε ποιο ποσοστό θα είμαι Έλληνας, να υποστηρίξω και να καλύψω τις βασικές ανάγκες των Ελλήνων. Κυρία Τραγάκη. Ήθελα να επισημάνω ότι υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό αλλοδαπών που επιθυμούν να ενταχθούν και να συνεισφέρουν και να προσφέρουν και βρίσκονται αντιμέτωποι με τις δισκαμψίες που βρισκόμαστε και όλοι οι υπόλοιποι Έλληνες. Αλλά ένα από τα πράγματα που δείχνει τη δυσκολία να ενταχθούν οι μετανάστες στην ελληνική κοινωνία είναι τα πολύ χαμηλά ποσοστά επιχειρηματικότητας μεταξύ των μεταναστών. Οι μετανάστες από μόνοι τους, σαν κατηγορία πληθυσμού, έχουν σε άλλες χώρες πολύ υψηλή επιχειρηματικότητα, ακριβώς γιατί είναι risk lovers. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, γιατί υπάρχει όλη αυτή η δισκαμψία στο πώς θα μπορέσεις να ανοίξεις μια επιχείρηση. Αγορά εργασίας. Αγορά εργασίας και... Ωστόσο, η ελληνική κοινωνία και οικονομία έχει πολύ να κερδίσει από αυτό. Η επιχειρηματικότητα των αλλοδαπών εξαντλείται στην κουζίνα της είναι το θεσμικό πλαίσιο. Για να κάνεις μια επιχείρηση στην Ελλάδα θα χρειάζεσαι 40 και 50 μέρες και θα πρέπει να λαδώσεις κιόλας για να πάρω την αίτησή σου να τη βάλω απάνω. Στο εξωτερικό είναι μία μέρα. Μία μέρα, μία δήλωση, μία ηλεκτρονική δήλωση ότι ανοίγω επιχείρηση. 40 μέρες δημιουργούν δισκαμψίες και πάρα πολύ μεγάλη παραοικονομία, όπου η παραοικονομία, ευχαριστώ για την παρατήρηση, όπου η παραοικονομία αυτή από μελέτες δείχνει ότι έχουμε ένα τρίτο της οικονομίας μας είναι παραοικονομία. Και αυτό από όλες τις μελέτες δείχνει ότι δρά ανασταλτικά στην οικονομική ανάπτυξη. Είναι εμπόδιο η παραοικονομία, η μεγάλη παραοικονομία στη χώρα μας είναι ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο στην ανάπτυξη. Μάλιστα. Φεύγω από το παράγοντα προσφυγικό μεταναστευτικό για να δούμε λίγο, κυρία Ράγκα, επειδή νωρίτερα μπήκε στη συζήτησή μας, ακούστηκε και από τις τοποθετήσεις το θέμα των στερεοτύπων και, αν θέλετε, το θέμα της κοινωνικής επανενεργοποίησης, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτές τις λέξεις, των μεγαλύτερων ηλικιών και να σταθούμε σε έναν όρο τον οποίο τον ακούμε κυρίως στα αγγλικά, το active aging ή αλλιώς ενεργός γύρανση. Και αυτό, αν θέλετε, δείχνει και το ότι το ακούμε λιγότερο στη χώρα μας, άρα και λιγότεροι ενδεχομένως να γνωρίζουμε περί τίνος πρόκειται. Να σας πω απλά ότι όταν εμείς αναφερόμαστε στον όρο ενεργός γύρανσης στις διάφορες ομιλίες ευαισθητοποίησης που θέλουμε να κάνουμε στο κοινό 50+, δεν έρχεται κόσμος γιατί δεν τους αρέσει η λέξη γύρανση. Πρώτον. Όταν αλλάξαμε την ομιλία αυτή και την είπαμε «μεγαλώνω χωρίς να γερνώ, μπορώ», ήταν κατάμεστες οι αίθουσες. Ναι, είναι λίγο... Θέλω λοιπόν να δώσω μία... Θα σας πω την αυθόρμητη απάντηση ενός παιδιού, επειδή έτυχε να το ακούσω. Να ρωτάει γιαγιά το εγγόνι της, να λέει κάτι, να σχολιάζει και να λέει «Μα καλά, εγώ είμαι γριά». Δεν είσαι γριά, είσαι γιαγιά. Πολύ σωστά. Το παιδί είχε στο μυαλό του το ρόλο. Το ένα έχει αρνητικό πρόσημο, το άλλο έχει γλυκό πρόσημο, όχι απλά θετικό. Τι γίνεται εδώ πέρα? Όταν η Ευρώπη, η Κομισιόν και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μίλησαν για την ενεργό γύρανση, είχαν στο μυαλό τους περισσότερο το πώς μπορεί κάποιος να μείνει ενεργός, να δραστηριοποιηθεί στο κομμάτι της απασχόλησης, αλλά όχι απλά πρέπει οπωσδήποτε να αρχίσουμε να δουλεύουμε μέχρι να
φτάσουμε στα 70, γιατί αυτό θα φέρει το ισοζύγιο που θέλουμε, αλλά να δημιουργηθούν οι κατάλληλες συνθήκες εργασίας για την απασχόληση στις μεγαλύτερες ηλικίες. Αυτό ήταν ένα κομμάτι, λοιπόν, active aging, για το πολιτικό, αν θέλετε, κομμάτι. Μετά ήρθε το κομμάτι της υγείας. Πρέπει να προασπιζόμαστε την υγεία προκειμένου να είμαστε ενεργοί. Και αυτό ήταν ένα κομμάτι που πρόσθεσε ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Εμείς ως 50 και Ελλάς μιλάμε για μια γενικότερα ενεργή ζωή. Και αυτό σημαίνει όχι μόνο μένω υγιής, όχι μόνο απασχολούμε, σημαίνει ότι συνεχίζω να κοινωνικοποιούμε, συνεχίζω να προσφέρω, είτε αυτό σημαίνει στην οικογένεια, που αυτό στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ διαδεδομένο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Βέβαια, να πούμε ότι λόγω των δομών που δεν υπάρχουν, είναι πολύ λογικό οι γιαγιάδες να μπαίνουν στη διαδικασία του babysitting, ακόμα και αν οι ίδιες θα θέλανε να δώσουν το χρόνο τους σε κάτι διαφορετικό. Μιλάμε, λοιπόν, για την διαβίου μάθηση, για το πώς μπορώ να εξελιχθώ σαν άνθρωπος, άρα η διαβίου μάθηση με μια γενικότερη προσέγγιση και όχι μόνο μαθαίνω ως κατάρτιση για να βρω κάποιο επάγγελμα ή τέλος πάντων να ενταχθώ καλύτερα στο κοινωνικό σύνολο και βεβαίως για την κοινωνική συμμετοχή και την ενεργό συμμετοχή ως πολίτης. Η Ελλάδα είναι από τις χώρες οι οποίες έχει πολύ ενεργούς πολίτες στο κομμάτι των ψήφων, δηλαδή πάμε και ψηφίζουμε, ειδικά το μεγαλύτερο σε ηλικία ποσοστό του πληθυσμού είναι το σίγουρο μας. κοινό. Το βλέπουμε αυτό είναι και το σίγουρο κοινό για τους πολιτικούς και παρόλα γίνεται μια επένδυση εκεί πέρα. Και παρόλα από αυτά, αυτούς τους κλάδους γίνεται επένδυση. Σε δράσεις δεν γίνεται επένδυση, σε υποσχέσεις γίνεται. Να το πω αυτό. Εγώ είπα που γίνεται επένδυση. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό σαν πολίτες, μεγαλώνοντας, να συνεχίζουμε να είμαστε ενεργοί σε όλους αυτούς τους τομείς. Αν δεν είμαστε ενεργοί σε όλους αυτούς τους τομείς, αυτόματα τα στερεότυπα τα οποία υπάρχουν, που είναι ο αδύναμος, αυτός που χρειάζεται φροντίδα, ο άρρωστος, τι γίνεται, ενισχύονται. Οι γενιές σήμερα των ατόμων 55, 60, 65, γιατί θα με ρωτήσετε με σίγουρη το ποιος είναι ηλικιωμένος σήμερα, θα το μπορούμε να το απαντήσουμε σε λίγο. Η γενιά, λοιπόν, των μεγαλύτερων ατόμων είναι πιο ενεργή και πιο υγιής από ποτέ. Αυτό το δυναμικό πρέπει σε όλους τους τομείς να το αξιοποιήσουμε. Αν δεν το κάνουμε, δεν μπορούμε να συμβάλλουμε ουσιαστικά στο δημογραφικό. Πρέπει να ενεργοποιηθεί αυτό το ποσοστό και μεγαλώνει κάθε μέρα. Ενεργός γύρανσης, κυρίες και κύριοι, είναι ο Κώστας Βουτσάς, ο οποίος πέθανες μας άφησε, αλλά, προσέξτε, στη συνέντευξη την οποία έδινε, δεν την έδωσε στο σπίτι του, την έδωσε στο θέατρο. Που ήταν μέχρι την τελευταία στιγμή, ήταν πάνω στο σανίδι και έπαιζε. 88 χρονών, είπε ότι είχε από 18 χρονών 60 χρόνια ενεργού παρουσίασης και συμβολής. Ενεργός γύρανσης είναι ο παππούς και η γιαγιά που συνομωτούν με τη νέα γενιά ενάντια στην καθιστική μέση ηλικία των γονιών και λέει κάντο εσύ και θα σε υποστηρίξω. Ενεργός γύρανση είναι το χαρτζηλίκι από την πολύ περιορισμένη σύνταξη του παππού και της γιαγιάς που δίνει στον εγγονό και συμβάλλει και στην οικογένεια. Και αυτό γιατί επειδή αναφερόμαστε στην κρίση, ένα σημείο που δεν πρέπει να ξεχάσουμε στη χώρα μας είναι ότι μέσα στην κρίση η Ελλάδα βρέθηκε πρώτη στις καταστροφικές δαπάνες υγείας και παιδείας. Καταστροφικές δαπάνες δεν είναι αυτές που έχουμε το περισσότερο ιδιωτικό τομέα υγείας που πληρώνουμε από την τσέπη μας. Καταστροφική δαπάνη είναι αυτή που αρνούμε να αγοράσω το γάλα του παιδιού μου για να πάω στο νοσοκομείο και να πληρώσω το φάρμακο. Άρα αυτά τα στοιχεία και η μεγάλη συμβολή της τρίτης ηλικίας με την ενεργό συμμετοχή πρώτον στο εισόδημα του νοικοκυριού, δεύτερο στο συναίσθημα και στην αγάπη, στο να μεγαλώσει η οικογένεια και το τρίτο το χαμόγελο και η κοινωνική συμβολή στην γειτονιά είναι τα βασικά στοιχεία της ενεργούς γύρανσης που διαμορφώνουν μια σημαντική κοινωνία που είναι πολύ διαφορετικότερη από όλες τις άλλες της Ευρώπης. Στον αντίποδα, κύριε Φαντόπουλε, επειδή νομίζω έχετε και κάποια στοιχεία να μας δείξετε, βρίσκεται η μοναξιά και η μελαγχολία, οι οποίες έχουν κερδίσει έδαφος, το κερδίζουν, έχουν ήδη κερδίσει μεγάλο έδαφος. Ωραία. Εδώ είναι η έρευνα, κυρίες και κύριοι, που κάναμε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Πάμε λίγο πιο πίσω στα πρώτα για να τα περάσουμε σύντομα.
που είναι το τεχνική υποστήριξη. Πάμε. Το πρώτο, εδώ ξεκινάμε. Ναι. Λοιπόν, κατάσταση υγείας. Βλέπετε ότι υπάρχουν ηλικιακές ομάδες και στο κάθετο άξονα είναι το υγειονόμετρο, πόσο καλά είμαστε στην υγεία μας. Βλέπετε ότι οι νέοι στο υγειονόμετρο, το υγειονόμετρο είναι όπως το θερμόμετρο. Φανταστείτε, ας πούμε, ότι πόσο καλά είναι η υγεία μας και κοιτάξτε μέχρι τα 59 πώς είμαστε σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο και στη συνέχεια πώς καταπέφτει σημαντικά και πώς στην ηλικία των 80 φτάνει στο υγειονόμετρο στο 50, ενώ είναι γύρω στο 85. Χάνουμε, όπως είπαμε, είναι υποκειμενική όμως η ναι, κρίση. είναι υποκειμενική, είναι αυτοαναφερόμενη κατάσταση υγείας. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο, τεχνική υποστήριξη. Ωραία. Το δεύτερο είναι το καθαρό μηνιαίο εισόδημα. Κοιτάξτε ότι όσο δουλεύουμε και φτάνουμε μέχρι τα 50, αυξάνει το εισόδημά μας, γιατί είμαστε στην αγορά εργασίας. Και μετά, εμείς οι συνταξιούχοι από 70 και πάνω, από 65 και πάνω, που είναι ο στρατηγός της αεροπορίας, από 55 και μετά, βλέπετε ότι υπάρχει η κατάρρευση, γιατί είτε γίνονται εκτός αγοράς εργασίας, ή τα εισοδήματά μας μειώνονται σημαντικά. Πάμε στο επόμενο. Όσον αφορά τα φάρμακα, βλέπετε ότι υπάρχει μια εκθετική αύξηση. Λιγότερα χρήματα, περισσότερες ανάγκες και περισσότερη ανάγκη για να δαπανίσουμε για φάρμακα από την τσέπη μας. Και βλέπετε πόσο στις νέες ηλικίες είναι περιορισμένα και πόσο μετά εκθετικά αυξάνει, γιατί κατά μέσο όρο έχουμε 8 έως 10 συνταγές αναλικιωμένο, και ενώ στις νέες ηλικίες είναι πολύ περιορισμένες. Και το κόστος της περίθαλψης στην τρίτη ηλικία οκταπλασιάζεται. Λιγότερα χρήματα, οκταπλασιασμός της δαπάνης υγείας. Και πάμε στο επόμενο. Η μεγαλύτερη αρρώστια στην τρίτη ηλικία δεν είναι ούτε το Alzheimer, το οποίο έχουμε σε μεγάλα ποσοστά στη χώρα μας, ούτε ο καρκίνος, ούτε τα καρδικιακά. Η μεγαλύτερη ασθένεια στην τρίτη ηλικία είναι η μοναξιά, η κοινωνική απομόνωση και το επόμενο, η μελαγχολία, η οποία μας δημιουργεί. Γι' αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία η οικογένεια, η κοινωνική ένταξη, και όχι μόνο το θέμα στην τρίτη ηλικία είναι η ένταξη της τρίτης ηλικίας μέσα στην οικογένεια, αλλά και στην γειτονιά. Τα καπί, το ότι βγαίνουμε και τσακώνουμε με τον γείτονά μου, το ότι έχω το σκύλο μου, τη γάτα μου και ούτω καθεξής, και όλες αυτές οι κοινωνικές συμμετοχές διαμορφώνουν μια ψυχική υγεία που μας μειώνει τη μελαγχολία και την απομόνωση. Να κάνω ένα σχόλιο ότι αυτά είναι ποσοστά τα οποία βλέπουμε και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Δεν είναι μόνο ελληνικό το φαινόμενο της μοναξιάς, και σαν πρόβλημα, ειδικά τα τελευταία χρόνια, αντιμετωπίζεται σαν ένα από τα πρώτα ζητήματα τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπιστούν στο άμεσο διάστημα. Βλέπουμε λοιπόν ακόμα και σε ευρωπαϊκό επίπεδο τις έρευνες και τις προσπάθειες στην καταπολέμηση της μοναξιάς από τεχνολογικής ακόμα και μέσα από τεχνολογική βοήθεια, μέχρι την πραγματική καθημερινή επαφή με άλλους ανθρώπους. Είναι λοιπόν ένα από τα πράγματα τα οποία θα έρθει, και είναι καλό από τώρα να αρχίσουμε να φροντίζουμε και οι ίδιοι σαν άτομα. Και θα μου επιτρέψετε να κάνω ένα ακόμα σχόλιο στο κομμάτι της αυτοεικόνας, γιατί τα στερεότυπα επηρεάζουν άμεσα και την αυτοεικόνα. Μία κοινωνία η οποία βλέπει τους ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας ως αδύναμους, άρρωστους, μη παραγωγικούς, στο τέλος δημιουργεί κιόλας ανθρώπους άρρωστους, αδύναμους και μη παραγωγικούς. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό και η κοινωνία να αλλάξει, αλλά και τα ίδια τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας να δείξουν ότι, παιδιά, δεν είμαστε έτσι όπως μας βλέπετε πια. Παλιά λέγαμε 40 ετών γέρος, τώρα δεν υπάρχει. Υπάρχουν πάρα πολλά πρότυπα, και τα βλέπουμε και τώρα και μέσα από τις διαφημίσεις πολλές φορές. Έχουμε δει και αυτό το κομμάτι που αρχίζει και στρέφεται προς αυτό το κοινό, όχι μόνο γιατί θεωρούν ότι υπάρχουν χρήματα εκεί, αλλά γιατί η κοινωνία όντως αρχίζει και μεγαλώνει, οπότε βλέπεις πιο συχνά τον γκριζομάλι. Η ενεργοποίηση προς μια πιο υγιεινή ζωή, όχι μόνο στη διατροφή και αυτά που μας λένε οι γιατροί, να προσέχεις, να κάνεις τις εξετάσεις σου, αλλά άσκηση. Η άσκηση είναι πάρα πολύ σημαντική σε όλα τα επίπεδα, προκειμένου να παραμείνει κανείς ενεργός, να έχει καλή υγεία, να έχει και πολλές κοινωνικές επαφές. Είναι πράγματα τα οποία τα θεωρούμε πάρα πολύ απλά. Στην πραγματικότητα όμως, τα ποσοστά είναι πάρα πολύ μικρά.
Διαβίου μάθηση. Στην Ελλάδα μόνο 10% των ατόμων λαμβάνουν μέρος σε διαδικασίες διαβίου μάθησης. Νομίζω 5 ή κάτι τέτοιο ασκούνται. 5%. Είναι πάρα πολύ μικρά αυτά τα ποσοστά. Αν δεν κάνουμε κάτι για να τα αυξήσουμε, είναι δεδομένο ότι θα δημιουργήσουμε, θα ενισχύσουμε τα στερεότυπα, θα επιβεβαιώσουμε τα στερεότυπα και θα έχουμε μια κοινωνία ανήπορη, άρρωστη και μη παραγωγική. Αλλά ξεκινάει από εμάς, σαν άτομα. Έχουν ακουστεί όλες οι ηλικίες και όλοι οι αριθμοί. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο χρονών είστε. Δεν θα το κάνω. 40 plus. Για λόγους ευγένειας. Αποφεύγετε να ρωτήσετε εμένα, έτσι. Το ερώτημά μου προς την κυρία Ράγκα είναι το εξής, κύριε Φαντόπουλε. Πότε εσείς αποφασίσατε ηλικιακά, γιατί είστε μια νέα γυναίκα, πότε αποφασίσατε ηλικιακά ότι είναι ωραίο να ασχολείσαι με τους ηλικιωμένους, με τους μεγαλύτερους, με την τρίτη ηλικία, ας το πει ο καθένας όπως θέλει. Νομίζω όλοι κάπως συνεννοηθήκαμε σήμερα για το... Στα 21. Μιλήστε μας λίγο γι' αυτό, γιατί... Ήμουν φοιτήτρια στο μεταπτυχιακό, έτυχε... Πώς ένας νέος άνθρωπος παίρνει την απόφαση να ασχοληθεί με την τρίτη ηλικία? Έτυχε να γνωρίσω έναν καθηγητή ο οποίος με ενέπνευσε, η αλήθεια είναι. Έκανα το μεταπτυχιακό μου με θέμα το πώς τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας μπορούν να έχουν ένα ιδανικό περιβάλλον, το οποίο και το έκανα και διδακτορικό αργότερα με πολύ περισσότερη ανάλυση και έρευνα. Αυτό το οποίο όμως μου είχε κάνει πολύ εντύπωση ήταν ένα ρητό το οποίο είχα ακούσει από ένα Γερμανό φιλόσοφο, τον Μπάλτες, που έλεγε ότι όλοι θέλουμε να γεράσουμε, αλλά κανείς δεν θέλει να είναι γέρος. Αυτό με είχε σοκάρει τόσο πολύ όταν το άκουσα και σκεφτόμενοι το πώς θέλω εγώ να γεράσω, άρχισε αυτό το θέμα να με απασχολεί όλο και περισσότερο. Όταν λοιπόν ήρθα στην οργάνωση την 50 και Ελλάς το 2004, ήταν η εποχή που έκανα το διδακτορικό μου, γνώρισα επίσης ανθρώπους οι οποίοι με ενέπνευσαν και είδα ένα τεράστιο πρόβλημα το οποίο ήδη τότε, το 2004, ερχόταν σαν κύμα για τη χώρα αυτή. Έφυγα από τη Γερμανία και γύρισα στην Ελλάδα, κάτι το οποίο καλός, κακός, μπορεί πολλά να πει κανείς αν ήταν καλή σαν κίνηση. Είμαι όμως ευτυχισμένη που είμαι εδώ γιατί έκανα ένα παιδί και έχω μια οικογένεια, ένα σύζυγο που είμαστε πάρα πολύ καλά μαζί. Οπότε από αυτή την άποψη δεν το μετάνιωσα. Το δημογραφικό όμως είναι κάτι το οποίο το αγάπησα γιατί το είδα σαν ανάγκη και προσωπική και της κοινωνίας στην οποία θέλω να μεγαλώσω το παιδί μου και να ζήσω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε δύο ερωτήματα πριν κλείσουμε τη συζήτησή μας. Ο κύριος και η κυρία αμέσως μετά και εσείς. 3 ερωτήματα για να ολοκληρώσουμε. 4, αλλά μετά θα πρέπει να ολοκληρώσουμε. Ελάτε, σας ακούμε. Το μικρόφωνο παρακαλώ έχει πάει στον κύριο. Καλησπέρα σας. Είμαι εκδότης βιβλίων και που θα ήθελα να ξεκινήσω από την αρχή της συζήτησής σας, όταν αρχίσατε να αναφέρετε το δημογραφικό, το οποίο ξαφνικά όλοι νομίσαμε ότι ξαφνικά εμφανίστηκε. Κάποιος καθηγητής γυναικολογίας είπε ότι όταν έκανε την ειδικότητά του, είχαμε 150.000 γεννήσεις το χρόνο στην Ελλάδα. Εγώ το είχα δει από την άλλη πλευρά, το πόσα βιβλία έφτιαχνε ο Οργανισμός Σχολικών Βιβλίων, που έφτιαχνε 130.000 βιβλία για την πρώτη δημοτικού, και σιγά σιγά έφτασε να κάνει γύρω στις 50, 40 κλπ. Αυτό δεν έγινε σε μια μέρα μέσα, έγινε σε μια 30ετία. Άρα το βλέπαμε. Το βλέπανε και οι αξιωματικοί του στρατού, όταν παραγγέλανε στολές για τους κληρωτούς, ότι ξαφνικά αυτό άρχισε να μειώνεται και είχαν λιγότερους κληρωτούς σε κάθε κλάση. Η απορία όμως είναι γιατί καμία κυβέρνηση, καμία διαδικασία δεν είχε τη φαντασία να ασχοληθεί με μια λύση. Μήπως γιατί όλοι ασχολούνται με κάτι το οποίο θα δώσει λύση στο επόμενο εξάμηνο και όχι σε κάτι το οποίο θα δώσει λύση σε ένα εύρος 9 ετών, όπως εκείνη η φοβερή διαδικασία. Θα κόψουμε το κάπνισμα, ναι, θα το κόψουμε, αλλά δεν θα έχουμε αμέσως αποτέλεσμα. Θα φανεί μετά από 10 χρόνια, όταν δεν θα έχουμε καρδιοπαθείς, δεν θα έχουμε. Άρα όλες οι κυβερνήσεις ασχολούνται με κάτι το οποίο θα είναι η απάντηση στους 6 μήνες.
Έχει λύσει 6 μήνες, το κάνουμε. Είναι αυτό το οποίο έθιξε η κυρία Ράγκα στην αρχή της συζήτησής μας, ότι δεν είναι κάτι του οποίου τα αποτελέσματα βλέπεις άμεσα, άρα δεν επενδύεις απαραίτητος και πολιτικά. Και θα πρέπει κάποτε να ασχοληθούμε με το να κάνουμε ένα brainstorming ιδεών. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε την κατάσταση. Δηλαδή, δεν έχουμε θέσεις εργασίας. Πώς θα βοηθήσουμε να δημιουργηθεί μια βιομηχανία μετά την αποβιομηχανοποίηση. Πώς θα δημιουργήσουμε ένα αγροτικό τομέα χρησιμοποιώντας ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν με όνειρο στην Ελλάδα να δουλέψουν. Γιατί μην ξεχνάμε ότι οι πρόσφυγες και λοιπά αυτό που θέλουν είναι να ζήσουν. Να ζήσουν τα παιδιά τους, να ζήσουν τις οικογένειές τους. Εάν τους προσφέρει σε αυτή τη χώρα κάποιο τρόπο για να ζήσουν, μια θέση εργασίας σε μια επιχείρηση, μια θέση εργασίας στον αγροτικό τομέα, μια θέση εργασίας κάπου αλλού, θα μείνει και θα προσφέρει. Αλλά πρέπει να δώσει ένα κίνητρο και να δώσει κίνητρο σε όποιον το χρειάζεται. Αναφέρατε προλίγου κάποιους πίνακες σχετικά με τη μοναξιά και με την απογοήτευση των ηλικιωμένων. Η μητέρα μου είναι 85 ετών, μένει στο μαγευτικό Παλαιό Φάληρο. Δεν μπορεί να βγει έξω, γιατί δεν υπάρχει υποδομή που λέγεται πεζοδρόμιο για να κυκλοφορήσει. Δεν υπάρχει υποδομή του να πάει κάπου. Και πραγματικά σας λέω ότι ζηλεύω τους κατοίκους Καλυθέας, οι οποίοι μπορούν να πάνε μέσα στον υπέροχο χώρο που έχει δημιουργηθεί από το Ίδρυμα, για να κάνουν την άσκηση που έλεγε με το Tai Chi, νομίζω λέγεται, να κάνουν μια άσκηση. Όπου έχουν την ευκαιρία να πάνε να παρακολουθήσουν κάποιο μάθημα ηλεκτρονικών υπολογιστών και να δουν κάτι καινούριο. Να μπορούν να ακούσουν μια ομιλία. Όλοι οι δήμοι φτιάχνουν πολιτιστικά κέντρα, αλλά κανένας δεν ασχολείται να τα επανδρώσει με διαδικασίες που θα τραβήξουν τον κόσμο και θα δώσουν ενδιαφέρον στους ανθρώπους πάνω από 75 να βγουν από το σπίτι, να αφήσουν το ανιψάκι και το παιδί και να πάνε να ζήσουν και να μειώσουν τους δείκτες μοναξιά, απογοήτευση. Συγγνώμη, σας ζάλισα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καθόλου δεν μας ζαλίσατε. Απλά να δοθεί ο λόγος και στους επόμενους. Παρακαλώ πολύ το μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Η ερώτηση που θα ήθελα να κάνω σχετίζεται με αυτό που είπε η κυρία Ράγκα, αλλά βλέπω ότι συνδέεται και με κάποια πράγματα τα οποία είπε και ο κύριος. Αυτή τη στιγμή, όπως είπε η κυρία Ράγκα, πρέπει να αλλάξουν κάποια κοινωνικά πρότυπα, κάποια κοινωνικά στερεότυπα που υπάρχουν. Αναρωτιέμαι αν τα παιδιά τα οποία σε λίγο θα βγουν στην κοινωνία σαν ενεργά μέλη και κοντεύουν να τελειώσουν το σχολείο σε 2-3 χρόνια, αν το περιβάλλον στο οποίο βρίσκονται, είτε αυτό είναι το κοινωνικό περιβάλλον, το σχολείο, η οικογένεια, έχει δώσει τα ανάλογα ερεθίσματα, είτε τα πήραν από την οικογένεια, είτε από το κοινωνικό περιβάλλον, είτε και από το ίδιο το κράτος, να αρχίζουν να αντιλαμβάνονται με ένα διαφορετικό τρόπο τι σημαίνει τρίτη ηλικία. Και πώς η τρίτη ηλικία μπορεί να βοηθήσει μελλοντικά στην ανάπτυξη του κράτους και στη βελτίωση του κράτους. Τα παιδιά αυτά θα βγουν και στην κοινωνία και θα δημιουργήσουν επιχειρήσεις. Και δημιουργώντας επιχειρήσεις θα πρέπει να δημιουργήσουν και ένα ανάλογο περιβάλλον για να δεχτούν όχι μόνο τους νέους που θα δώσουν το καινούριο, αλλά και τους παλιούς και τους πιο μεγάλους στην τρίτη ηλικία που έχουν την εμπειρία της γνώσης και θα μπορούν μαζί να συμβαδίσουν σε κάτι και να δημιουργήσουν μια ανάπτυξη. Η κυρία Ράγκα είχε την ευκαιρία και την τύχη να βρεθεί σε ένα περιβάλλον που ένας δάσκαλος της έδωσε το ερέθισμα για να ασχοληθεί με κάτι τέτοιο. Πώς η κοινωνία και το κράτος βοηθάει τα παιδιά τα οποία βρίσκονται στο σχολείο και σε λίγο θα βγουν στην κοινωνία να μπορούν να γίνουν ενεργά μέλη, να βελτιώσουν, να κάνουν πράγματα και να βοηθήσουν και να συμβάλλουν στο το κράτος να βελτιώσει πράγματα. Γιατί δεν θα είναι μόνο απλά κοινωνικά μέλη. Μπορεί κάποια από αυτά τα παιδιά να έχουν και πολύ ενεργή δράση στους κρατικούς μηχανισμούς. Ακριβώς. Όχι δηλαδή να συμβεί κατά τύχη, αλλά να υπάρχει μια οργανωμένη δομή. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Το μικρόφωνο, είναι πραγματικά παρακαλώ, πάρα πολύ σημαντικό να βρούμε τρόπους για να αλλάξουμε τα στερεότυπα και τον τρόπο που σκέφτονται οι νεότερες γενιές, προκειμένου αυτές να συνεχίσουν μετά. Εμείς ως 50 και Ελλάς προσπαθούμε και σε πολιτικό επίπεδο, κάνοντας συνηγορία, να δώσουμε απαντήσεις σε μερικά τέτοια ερωτήματα μέσα από τη δική μας εμπειρία, μέσα από το έργο το οποίο έχουμε κάνει. 10.500 άνθρωποι από την 50 και Ελλάς έμαθαν ψηφιακές τεχνολογίες. Η κοινωνία των πολιτών, λοιπόν, έχει εκεί ένα πολύ μεγάλο και δυνατό χαρτί να παίξει από τη στιγμή που το κράτος έχει ελλειπείς δομές. Παρ' όλα αυτά, αν δεν υπάρξουν δράσεις οι οποίες να είναι διαγενειακές και να φέρνουν τις δύο γενιές πιο κοντά για να μπορέσουν η μία γενιά να δει τη νέα εικόνα της άλλης γενιάς,
Γιατί και από τις δύο μεριές υπάρχουν στερεότυπα, να πούμε. Ότι και οι μεγαλύτεροι λένε για τους νεότερους επίσης αρνητικά. Και να μην το ξεχνάμε αυτό, να μην βλέπουμε μόνο τη μία πλευρά. Αν αυτές οι δύο γενιές δεν έρθουν κοντά, δεν θα μπορέσουμε να καταφέρουμε πάρα πολλά. Κάποιες από τις δράσεις τις δικές μας ουσιαστικά κάνουν αυτό το πράγμα. Προσπαθούν, παραδείγματος χάρη, η ψηφιακή ενδυνάμωση, που είναι μεγάλο, δυνατό χαρτί της νέας γενιάς, να περάσει στους μεγαλύτερους μέσα από μια διαγενειακή σχέση. Πώς οι παλιοί θα δώσουν, παραδείγματος χάρη, συνταγές, κάποια γνώση την οποία έχουν στους νεότερους. Ιστορία, οικογενειακή ιστορία. Πάρα πολλά παιδιά μεγαλώνουν χωρίς να γνωρίζουν την οικογενειακή τους ιστορία, από πού προέρχονται, τι έχει περάσει η οικογένειά τους και γενικότερα η περιοχή που μεγαλώσανε, ιστορία της γειτονιάς. Όλα αυτά πρέπει όλοι μας, όχι μόνο το κράτος, αλλά και όλοι μας να μπούμε σε μια διαδικασία να τα σκεφτόμαστε. Τι μπορώ εγώ σαν νέος και τι μπορώ εγώ σαν μεγάλος να δώσω στην άλλη γενιά, ώστε να με καταλάβει καλύτερα, να την καταλάβω κι εγώ καλύτερα και να μπορέσουμε να συμπορευτούμε. Αν δεν υπάρξει αυτή η σύνδεση, είναι πολύ δύσκολο. Μάλιστα. Αν μου επιτρέπετε να τοποθετηθώ πάνω σε αυτό. Εμείς οι νέοι, ας πούμε, όλοι είχαμε έναν αγαπημένο παππού, μια γιαγιά, ένα μέλος στην οικογένεια μεγαλύτερης ηλικίας που το αγαπούσαμε και το αγαπάμε, αν υπάρχει ακόμα. Άρα το ερέθισμα υπάρχει. Επομένως, οι δράσεις που κάνετε είναι πολύ σημαντικές για να φέρουν και να γεφυρώσουν αυτό το πιθανό χάσμα που υπάρχει. Αυτό ήθελα να σχολιάσω. Ναι, εντάξει. Δουλεύει. Λοιπόν, εγώ θέλω να κάνω ένα σχόλιο σχετικά με κάτι που υπόθηκε πριν. Γιατί... να σηκωθώ πάνω. Ότι οι ξένοι, ας πούμε, δεν δέχονται αυτά που τους προσφέρουμε. Μήπως πρέπει να αναρωτηθούμε γιατί δεν τα δέχονται. Ας πούμε, όταν οι πολιτικές που υπογράφουμε είναι η καταστροφή τους, έρχονται εδώ, τους κλείνουμε την πόρτα, μετατρέπουμε, έτσι είναι. Οι άνθρωποι μετατρέφονται σε εμπορεύματα. Περιμένετε, θα σας πω. Είμαι λίγο αγχωμένος. Ναι, όχι, έχει σημασία, γιατί αυτό είναι διάλογος. Το έχουμε πει και το έχουμε ξαναπεί. Αυτό είναι διάλογος και όχι να συμφωνήσουμε όλοι να είμαστε ομοειδεάτες. Όταν ένα κράτος φυλάει ανθρώπους και δέχεται λεφτά για να μην τους απελευθερώσει, κάτι σημαίνει. Όταν έρχονται εδώ, να μας φυλάνε και τα χέρια, δηλαδή, δεν ξέρω. Πρέπει να μιλήσουμε για μια κοινωνία διαπολιτισμική, που οι ξένοι δεν θα είναι δαχτυλοδεικτούμενοι, δεν θα είναι μειονότητα, και όταν τους βλέπουμε, δεν θα φοβόμαστε μήπως αλλοιώσουν τη θρησκεία μας, μήπως όταν πάνε τα παιδιά μας σχολείο δεν θα κάνουν αρχαία, επειδή θα είμαστε και καλά μειονότητα. Πρέπει να μην τους κοιτάμε σαν τη θρησκεία είναι ποιος λαός, τι χρώμα, πρέπει να τους βλέπουμε σαν ανθρώπους και σαν ψυχή. Γιατί, εντάξει, εγώ εκτός από φοιτητής, έχω ας πούμε, δουλέψει και σε οικοδομή και έχω συναντήσει πολλούς ανθρώπους οι οποίοι είναι Γεωργιανοί, Ρουμανοί, Βούλγαροι και δεν ξέρω, βλέπω κάτι πάρα πολύ αγνό. Αυτό. Υποθέτω ότι απευθύνεστε σε μένα και ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Σε κάποια άλλα σχόλια που υπόθηκαν αυτό. Πολύ σύντομα. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτό που υπερβολικά και σημαντικά τονίσατε την ανθρωπιστική διάσταση, η οποία man is measure of all things, παν μέτρων άνθρωπος, έτσι. Και με κανένα τρόπο ο άνθρωπος δεν πρέπει να εξαγριώνεται και να ξεχνά την υπόστασή του. Αυτό είναι εξαιρετική σημασίας. Από αυτό όμως το κομμάτι μέχρι το σημείο εκείνο το οποίο τα άτομα τα οποία θέλουν να ενταχθούν και έρχονται, ξέρετε, και στα σχολεία και οι ΜΚΟs έχουν αναπτύξει σχολεία και είναι πάρα πολύ έξυπνα τα παιδιά των προσφύγων ή των μεταναστών τα οποία έρχονται. Αναφέρθηκα προηγουμένως ότι στο Πανεπιστήμιο, στο δικό μας, η πρώτη σειρά είναι από Αλβανούς και Αλβανίδες οι οποίες κρατούν συλλογικές σημειώσεις. Έρχονται και στο τέλος του μαθήματος λένε τι εννοείς με αυτό και μοιράζονται σημειώσεις. Οι Έλληνες, οι δικοί μας, είναι όπως ξέρετε, γράφανε παλιότερα εξετάσεις και λέγανε έλα ρε που θα κοιτάξει από μένα.
δεν τις μοιράζονται, δεν έχουν την κοινωνική διάσταση να μοιράζονται και να ανταλλάσσουν τις απόψεις. Άρα αυτό το οποίο θα πρέπει να δούμε είναι δύο βασικά σημεία. Πρώτον, η Ελλάδα είναι ανοιχτή κοινωνία και είναι από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες οι οποίες δέχεται το μεγαλύτερο κομμάτι των προσφύγων. Και αυτό το πράγμα θα το δούμε εντονότατα τα επόμενα χρόνια. Το δεύτερο κομμάτι όμως είναι ότι θα πρέπει και οι πρόσφυγες να θέλουν να ενταχθούν και να αποδεχθούν το ελληνικό σχολείο, το ελληνικό φαγητό, την ελληνική γειτονιά, την ελληνική υπόσταση και την ελληνικότητά μας. Αν μου επιτρέπετε να τοποθετηθώ σε αυτό. Ναι, βεβαίως. Και το μεταξύ το μικρόφωνο, παρακαλώ. Επειδή νομίζω ότι παρεξηγήθηκα προηγουμένως, μιλάμε για την Ελλάδα του ξένου Ζεύς, την Ελλάδα που καλλιέργησε την έννοια της φιλοξενίας. Δεν είπαμε ποτέ ότι θα κλείσουμε πόρτες ή ότι δεν δεχόμαστε αυτά τα άτομα. Απλά μιλήσαμε για το μεταναστευτικό και αν μπορεί αυτό να υπάρξει αυτό καθ' αυτό η λύση στο πρόβλημα το οποίο συζητάμε σήμερα. Είμαστε μια χώρα ανοιχτή, μια χώρα που θέλουμε, που δεχόμαστε τέτοια κύματα και νομίζω ότι το διαχειριζόμαστε με έναν ικανοποιητικό τρόπο. Δεν τίθεται θέμα ρατσισμού ή αποκλεισμού. Όχι, διάλογο κάνουμε, κύριε Φαντόπουλε. Συγγνώμη, μην κάνουμε διάλογο στους διαλόγους, είναι λίγο... Σας ακούμε. Ναι. Θέλω να θέσω ένα θέμα που εδώ και πολλή ώρα θέλω να το θέσω. Μέχρι στιγμής μιλήσαμε και δώσαμε το οικονομικό πρόβλημα πίσω από τη δημογραφική γύρανση. Θα ήθελα να πω ότι, και να τονίσω τη δικιά μου άποψη, ότι ο παππούς μου έκανε 6 παιδιά, τα οποία μεγαλώσαν άθλια μέσα στον πόλεμο με ένα σωρό αποθυμένα. Η μητέρα μου του έλεγε: είσαι κακός πατέρας, διότι δεν έπρεπε να κάνεις παιδιά τα οποία δεν μπορούσες να μεγαλώσεις. Διότι εγώ, σαν τη μεσαία κοπέλα, παραπιπτόντως, έκανε 5 κορίτσια και ένα αγόρι, το τελευταίο, φορούσα πάντα τα ρούχα και τα παπούτσια της μεγαλύτερης μου αδελφής που μεγάλωνε. Λοιπόν, η επόμενη γενιά, η γενιά της μητέρας μου, είπε: στοχεύω να κάνω 2 παιδιά, διότι αυτά μπορώ να μεγαλώσω με τον τρόπο που εγώ νομίζω. Έχοντας μεν την αγάπη και τη γνώση όμως. Μερική γνώση. Έφταναμε στην επόμενη γενιά. Η επόμενη γενιά θέτει το ερώτημα: γιατί να κάνω παιδιά? Για να τα μεγαλώσω σε έναν κόσμο ο οποίος ποιοτικά είναι χειρότερος από τον δικό μου. Οι γονείς μας ζούσαν με μία ελπίδα ότι τα παιδιά τους, εμείς δηλαδή, θα μεγαλώνουν πιο καλά. Εγώ δυστυχώς μεγάλωσα, είμαι νεώριμος, με συγχωρείτε για τον όρο, μου αρέσει περισσότερο σαν λέξη, μεγάλωσα έχοντας μια προοπτική για τα παιδιά μου ότι θα είναι χειρότερα από εμένα. Και δεν εννοώ οικονομικά, διότι με την οικονομία μπορείς να νοικιάσεις λίγη ευτυχία, αλλά δεν μπορείς να την αγοράσεις. Εννοώ τη συνολική ποιότητα ζωής. Δεν θέλω το παιδί μου να μεγαλώσει σε έναν δρόμο ο οποίος θα κοιτάει αριστερά-δεξιά, μήπως ο επόμενος διαρρήκτης είναι στην επόμενη οδό και να κλειδαμπαρώνεται 2 και 3 φορές με την πόρτα του μέσα. Ενώ εγώ μπορούσα να ζήσω στην εποχή μου έχοντας ανοιχτή την πόρτα της γειτονιάς στην Αθήνα που ζούσα και ζω ακόμα. Αναφέρομαι επίσης στην χρήση των πόρων του πλανήτη, η οποία στην Ελλάδα κατασπαταλιέται, οι πόροι του πλανήτη, οι πόροι της Ελλάδος αυτή τη στιγμή κατασπαταλώνται και αναρωτιέμαι με πολύ φόβο, εάν γίνουμε περισσότεροι με την ίδια νοοτροπία, θα καταστρέψουμε τη χώρα μας. Όχι λοιπόν, προτιμώ να είμαστε λιγότεροι και καλύτεροι. Και αναφέρομαι καθαρά στην ποιότητα ζωής. Σας είπα, δεν έχει σχέση μόνο με την οικονομία, έχει σχέση με πολλά άλλα. Μπορούμε να τα δούμε στην καθημερινότητα. Δηλαδή, είμαι εναντίον το να αυξηθούμε, είμαι αντίθετα στο να μειωθούμε και να ζούμε καλύτερα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, δύο ερωτήματα. Ελάτε, κυρία Ράγκα, μέχρι να δώσετε το μικρόφωνο. Μέχρι να δώσετε το μικρόφωνο, απλά να πω κάτι το οποίο αντίστοιχα. μου είχε κάνει εντύπωση. Είχαμε πάει με τον άντρα μου πριν από 1 εβδομάδα περίπου να βρούμε σχολείο για το πού θα πάει το παιδί μας σχολείο στο δημοτικό. Και βρέθηκαμε να συζητάμε με τη διευθύντρια ενός σχολείου, η οποία μου είπε το εξής. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό όχι μόνο το τι γνώση θα πάρουν τα παιδιά σε αυτό το σχολείο, αλλά και να τους δώσουμε τις αρχές τις οποίες θα μεγαλώσουν στον κόσμο που έρχεται. Και μου ανέφερε το κομμάτι της πολυπληθυσμικότητας, της πολυπολιτισμικότητας, το γεγονός ότι το παιδί μας σήμερα μεγαλώνει στην Ελλάδα, αλλά αύριο μπορεί να βρεθεί σε ένα άλλο σημείο του κόσμου για να δουλέψει. Άρα θα πρέπει να μεγαλώσουμε την αρχή ότι είμαι ανοιχτός στους άλλους πολιτισμούς και να τον δεχτούν εκεί οι άλλοι πολιτισμοί. Οπότε θέλω απλά να το θέσω σαν ένα θέμα στα μυαλά όλων μας, ότι
αν κρατιόμαστε πάρα πολύ από κάτι το οποίο έρχεται, στο τέλος θα το βρούμε μπροστά μας και θα σκοντάψουμε. Δεν θα το ξεπεράσουμε. Ευχαριστώ. Σας ακούμε. Γεια σας. Ακούγομαι? Βεβαίως. Ωραία. Λέγομαι Κολπονδίνος. Τώρα δεν ακούγεστε. Τώρα ακούγομαι τώρα. Βεβαίως. Απλά θα μιλήσετε στον ίδιο τόνο. Στον ίδιο τόνο, εντάξει. Θα ήθελα φεύγοντας να έχω ακούσει συγκεκριμένες προτάσεις από κάθε έναν από εσάς στο πάνελ για το θέμα της δημογραφικής γύρανσης και την αντιμετώπιση της ηλικίας 50+ στη σύγχρονη Ελλάδα. Κρατάω το ερώτημά σας για το τέλος. Να ακούσουμε, ετοιμαστείτε. Οι συμμετέχοντες σας ακούμε. Τελευταίο ερώτημα, σχόλιο, για να απαντήσουν. Καταρχήν, σας τιμά ιδιαίτερα που δώσατε το λόγο σε τόσους πολλούς ανθρώπους και τους ακούσατε όλους. Αυτό είναι η διάλογη. Δεύτερον, επειδή έχω την τύχη να έχω την τελευταία ερώτηση, μάλλον έχω και την ευθύνη να κάνω την πιο συνθετική και ολοκληρωμένη ερώτηση, αφού σας άκουσα όλους προσεκτικά. Η τελευταία ερώτηση είναι οι προτάσεις. Με πρόλαβε ο κύριος. Άρα έχετε την ίδια ερώτηση. Αλλά θέλω να πω και δύο άλλα πραγματάκια. Ελάτε, για να απαντήσουν συνολικά. Γιατί είχα σκοπό να κάνω την ερώτηση του κυρίου. Στο τέλος, καταλήγοντας. Θα ξεκινήσω λέγοντάς σας ότι σε διάφορα μέρη του κόσμου κάνανε ένα γκάλοπ και για το πόσο οι άνθρωποι θέλουν να πάνε στον παράδεισο. Και οι Έλληνες απάντησαν ότι προτιμούν να πάνε στο μέρος, όχι στον παράδεισο, αλλά στο μέρος που γίνεται συζήτηση για τον παράδεισο. Λοιπόν, φαντάζομαι καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δεν ξέρω η Ελλάδα πόσο χειρότερη γενικά είναι από τα υπόλοιπα μέρη του κόσμου. Καταλαβαίνω ότι όλος ο πλανήτης έχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα και όλα τα μέρη. Γι' αυτό και ο κόσμος δεν πάει και τόσο καλά, ο πλανήτης. Πιστεύω ότι μάλλον ενώ τα προβλήματα στην πραγματικότητα είναι απλά τα προβλήματά μας και είναι απλό να λυθούν, τα κάναμε φοβερά περίπλοκα. Μάλιστα. Και καταλήγω, θέλοντας να σας ρωτήσω, μάλλον να αναφέρω τρεις διαφορετικές οπτικές. Επιγραμματικά μόνο. Ναι, όπως η κυρία που ανέφερε μια άλλη οπτική. Κυρία Κατερίνα. Κυρία Κατερίνα, μπράβο. Και να συμπληρώσω ότι προχθές είχα πάει σε ένα χορό και ήταν μια 19χρονη κοπέλα με την οποία ξεκίνησαμε να μιλάμε και με τον αδερφό της και μου είπανε ότι είναι 13 αδέρφια. Και με την αφορμή το άκουσαν και οι υπόλοιποι και έμειναν άναυτοι. Και λοιπόν, η κυρία εξ αριστερός σας που είπε ότι πρέπει ότι πρέπει να ακούμε όλους και να μπαίνουμε στη θέση όλων και να βλέπουμε από τη δικιά τους θέση τα πράγματα. Και η κυρία εκ δεξιών σας που ανέφερε για την έμπνευση. Και οπότε η τελική ερώτηση είναι, μαζί με του κυρίου, τι είναι αυτό που μπορεί να εμπνεύσει τον κόσμο να αλλάξει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, έχετε 10 δευτερόλεπτα ο καθένας στη διάθεσή του να απαντήσετε στο ποιες είναι οι βέλτιστες πρακτικές να αντιμετωπίσουμε τη δημογραφική γύρανση και πώς μπορεί να αλλάξει κατά συνέπεια ο κόσμος. Ναι, με όποια σειρά θέλετε. Το δημογραφικό είναι ένα διεπιστημονικό θέμα, όπως αναφέραμε. Σημαίνει ότι οι διαφορετικές επιστήμες πρέπει να δώσουν τον οβολό της γνώσης και εδώ τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα έχουν να προσφέρουν τον οβολό της γνώσης τους. Δεν μπορούμε να αναφερθούμε τώρα στα οικονομικά, τα θίξαμε, το ασφαλιστικό το θίξαμε, το εκπαιδευτικό, τη διαβίου μάθηση το θίξαμε, την αγορά εργασίας τη θίξαμε και τα κοινωνικά φαινόμενα τα οποία είναι ο ρόλος της τρίτης ηλικίας μέσα στην οικογένεια με την οικονομική, τη συναισθηματική και την γενικότερη συμβολή. Η πρώτη παρατήρηση είναι το κοινωνικο-οικονομικό σύστημα θα πρέπει να αναμορφωθεί. Το σύστημα υγεία μας θα πρέπει να είναι integrated care που λένε, να είναι μια γενικευμένη μορφή που να καλύπτει όλο το φάσμα βοηθητικό. Το εκπαιδευτικό σύστημα να συνεχίζει να προσφέρει εκπαίδευση, όχι μόνο στους νέους. Παλιότερα στο Πανεπιστήμιο υπήρχαν οι ονομαζόμενοι παρατηρητές, observers.
Τώρα δεν είναι κανένας, δεν έρχεται κανένας. Και επειδή πρέπει να μείνω στο χρόνο και να σεβαστώ και τους άλλους ομιλητές, τι είναι το δημογραφικό? Δύο πράγματα. Το δημογραφικό είναι οι νέοι που μπαίνουν ορμητικά με όνειρα και δημιουργία στην αγορά εργασίας και πρέπει να τους υποστηρίξουμε, να τους δώσουμε τη δύναμη αυτή. Δημογραφικό είναι και η τρίτη ηλικία που αποχαιρετά σιγά σιγά, αλλά προσφέρει το κοινωνικό κεφάλαιο και τη γνώση. Μια κοινωνία χωρίς γνώση, ανθρώπινο κεφάλαιο, αλλά και χωρίς τη δύναμη της νιώτης, δεν θα υπάρξει για πολύ καιρό και αυτά τα έχουμε και τα δύο ανάγκη. Κυρία Ράγκα. Εγώ θα πω ότι ο τρόπος με τον οποίο θα πρέπει ίσως όλοι μας να προχωράμε και να ζούμε είναι αλλάζουμε τα στερεότυπά μας, ερχόμαστε πιο κοντά σε γενιές, μένουμε υγιείς όσο περνάει από το χέρι μας, που σημαίνει κάνουμε τις εξετάσεις μας και το καθεξής, μένουμε ενεργοί, γινόμαστε ψηφιακοί, για να μπορέσουν όλα αυτά τα κομμάτια να έρθουν και να σπρώξουν, αν θέλετε, το δημογραφικό σε μια διαφορετική κατεύθυνση. Ευχαριστώ. Εμείς. Κυρία Κουτσία. Το δημογραφικό είναι μία από τις 3 παγκόσμιες προκλήσεις που έχει αλλάξει τις συμπεριφορές μας. Για να το αντιμετωπίσουμε, όπως και να αντιμετωπίσουμε την κάθε πρόκληση, με τους ραγδαίους αυτούς ρυθμούς που αλλάζουν τα πράγματα, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι ο αναλφάβητος του 21ου αιώνα δεν είναι αυτός που δεν ξέρει να διαβάσει ή να γράψει, ούτε αυτός που δεν έχει ψηφιακές δεξιότητες. Είναι αυτός ο οποίος δεν μπορεί να ξεμάθει αυτά που ξέρει σαν νοοτροπία και να είναι ανοιχτός να μάθει καινούρια και αν χρειαστεί να τα ξεμάθει και αυτά για να μάθει ξανά καινούρια. Τώρα, τι θα μας εμπνεύσει, κύριε που ρωτήσατε, είναι να σκύψουμε μέσα μας και να βρούμε αυτό που είναι οι πραγματικές αξίες και τα θέλω μας και να πάψουμε να είμαστε μιμητικά όντα ή να κάνουμε πράγματα για να φύγουμε από την ανωνυμία ή για να είμαστε αρεστοί. Η επιστροφή λοιπόν στις αξίες που έχουμε και που πραγματικά είναι δικές μας, αυτό είναι το μόνο που μπορεί να μας εμπνεύσει για να ασχοληθούμε με πάθος και να αλλάξουμε αυτά. Αν εμείς οι ίδιοι δεν αποφασίσουμε τι μας εμπνέει, ποιες είναι οι αξίες μας, αλλά περιμένουμε να δούμε ποιος πολιτικός, ποιος εργοδότης, ποιος πανεπιστημιακός, δεν θα εμπνεόμαστε. Self-driven επί το ελληνικότερο. Μέσα μας, από τις αξίες μας. Γιατί τότε θα νιώσουμε και ευτυχισμένοι και οι ευτυχισμένοι άνθρωποι γίνονται και επιτυχημένοι. Το αντίθετο δεν συμβαίνει πάντα. Ευχαριστώ. Οι δάσκαλοι μπορούν να εμπνεύσουν, όμως επιστρέψουν την παρατήρηση. Κυρία Δημόπουλα. Πολλοί μπορούν να εμπνεύσουν. Εμείς δεν πρέπει να επαναπαυόμαστε σε ποιος θα με εμπνεύσει. Ο εαυτός να περιμένουμε κάποιον να άλλον. περιμένουμε Δηλαδή. κάποιον άλλον. Αυτό λέω. Κύριε Δημόπουλα. Το δημογραφικό είναι ένα πρόβλημα που μας απασχολεί όλους. Η νέα γενιά πρέπει να κινητοποιηθεί. Έχουμε τα νούμερα, έχουμε τις δράσεις. Μένει νομίζω μια διαγενειακή σύμπνοια και επικοινωνία και το αποτέλεσμα θα έρθει. Κύριε Τραγάκη. Έχοντας την πολυτέλεια να μιλήσω στο τέλος και να συμφωνήσω με όλους τους προλαλήσαντες, μπορώ να πω ότι το δημογραφικό δεν θα το λύσουμε. Απλώς θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις συνέπειές του, να μετριάσουμε τον αντίκτυπο, εφόσον καταφέρουμε και προσαρμοστούμε και συνεργαστούμε και η έμπνευση από τη δική μου σκοπιά, συνεχίζοντας λίγο το σκεπτικό της Βενετίας, είναι η πίστη. Η πίστη μέσα μας και η πίστη στο σύνολο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για τη σημερινή συζήτηση. Έχω την αίσθηση ότι προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε τουλάχιστον τις διαστάσεις, να κατηγοριοποιήσουμε τις διαστάσεις και να ακουστούν αντικρουόμενες απόψεις. Αυτό είναι ενδιαφέρον και παραγωγικό σε ένα διάλογο και όχι, το λέω κάθε φορά, ίσως καταντήσω γραφική, αλλά το θεωρώ ιδιαίτερα σημαντικό το να μην επιζητούμε το να συμφωνήσουμε για να πούμε ότι κάτι πήγε καλά. Τότε νομίζω για μένα κάτι δεν έχει πάει καθόλου καλά. Αν φύγουμε όλοι και πούμε ότι βρεθήκαμε μεταξύ μας για να συμφωνήσουμε ή βρεθήκαμε μόνο όσοι συμφωνούμε για να πιστέψουμε ότι κάναμε
διάλογο. 18 Μαρτίου είναι η επόμενη συνάντηση των διαλόγων, στη Δράμα, όχι στην Αθήνα. Η γυναίκα γιορτάζει 8 Μαρτίου, εμείς δεν ακολουθούμε αυτό το σκεπτικό, όμως μας δίνεται μια πολύ ωραία αφορμή να δούμε κατά πόσο η γυναίκα στην ελληνική επαρχία βρίσκεται συγχρονισμένη με αυτό που γνωρίζουμε για τη γυναίκα στην πόλη, στη μεγαλούπολη, στην πρωτεύουσα, στην Αθήνα, που πολλές φορές μπερδευόμαστε και νομίζουμε ότι είναι η Ελλάδα, αλλά υπάρχει η Ελλάδα και εκτός Αθήνας και Αττικής. Εκεί λοιπόν θα συναντήσουμε γυναίκες που τα καταφέρνουν, γυναίκες που δυσκολεύονται να τα καταφέρουν, γυναίκες που δυσκολεύονται να πούν καν που θέλουν να τα καταφέρουν. Θα συνομιλήσουμε λοιπόν με γυναίκες και άνδρες για τη γυναίκα στην ελληνική επαρχία την Τετάρτη 18 Μαρτίου. Καλή συνέχεια σε όλους. Ραντεβού τον επόμενο μήνα. Ευχαριστούμε πολύ.